Θα ήθελα, ξεκινώντας τη διαδικασία μας, να απευθυνθώ στη Γραμματεία και να ζητήσω βεβαίωση, κυρία Γεωργοπούλου, ότι δεν έχει σταλεί, από όσο με ενημερώσατε, οτιδήποτε από την εισαγγελία εφετών Λάρισας στο email της Επιτροπής μας και στο... Δεν, παρακαλώ, έτσι, για την τήρηση των πρακτικών μόνο. Στο δικό σας... Λοιπόν, δεν υπάρχει λοιπόν, όπως βεβαιώνει ρητά. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, να βοηθήσω. Παρακαλώ, θα σας δώσω. Στο δικό σας, πάρτε στην εισαγγελία. Θα σας δώσω το λόγο. Για να σας το βεβαιώσει ότι. Είναι, ακούστε να δείτε. Συγγνώμη. Κύριε Κόκαλη, τηρείτε μία διαδικασία. Παρακαλώ και καλό. Γιατί δεν παίρνετε στην εισαγγελία. Παρακαλώ. Κύριε Κόκαλη, η διαδικασία αυτή διέπεται από κανόνες και θεσμικό τρόπο λειτουργίας της Επιτροπής. Στο email της Επιτροπής της Γραμματείας, όπως έρχονται όλα τα εισερχόμενα, όλα, από την αρχή αυτής της επίπονης και μακράς διαδικασίας, δεν έχει αποσταλεί τίποτα. Αντί αυτού, διαπιστώνω ότι από εχθές, στο φιλικό σας τύπο, προετοιμάζεται η κοινή γνώμη ότι θα σταλεί η συγκεκριμένη επιστολή. Συγκεκριμένα υπάρχει δημοσίευμα χθεσινό βραδινό, απογευματινό, στο Documento News και με έκπληξή μου μόλις πληροφορήθηκα ότι το ίδιο το έγγραφο το οποίο εγώ ως πρόεδρος, ο οποίος πρώτος όφυλα να το έχω στα χέρια μου και η γραμματεία μας και κατόπιν με αποστολή σε όλους εσάς, όλοι εσείς, δεν το έχουμε εμείς, το έχει το site το φιλικό σας, το News 247. Θέλω να πω το εξής. Θέλω να πω το εξής. Δεν γνωρίζω ποιες ιδιαίτερες ή ειδικές σχέσεις μπορεί ένας βουλευτής Λαρίσης, επαναλαμβάνω, Λαρίσης, να έχει με την εισαγγελία εφετών. Προσβάλλετε την εισαγγελία. Εγώ σας λέω, κύριε Μαρκόπουλε, εγώ λέω, συνέλθετε. Εγώ, εσείς να συνέλθετε, γιατί είσαστε εκτός πλαισίου με αυτά που κάνετε. Να συνέλθεις. Είστε εκτός. Προσβάλλεις την εισαγγελία με αυτό που λες. Κοιτάξτε να δείτε. Το θεσμό της δικαιοσύνης. Εγώ με ωραίους τόνους και στον πληθυντικό. Και στον πληθυντικό. Πάρτε τηλέφωνο. Ακούστε. Στην εισαγγελία για να επιβεβαιώσετε πότε σας εστάλει εσάς το mail. Σας εγκαλώ ως Προεδρείο για καταστρατήγηση της Επιτροπής. Για κινήσεις εκτός πλαισίου και θεσμών, είστε εντελώς εξωθεσμικός με αυτά που κάνετε, είστε βαρύτατα εκτεθειμένος και προσβάλλετε με τις ενέργειές σας όλη τη διαδικασία. Οποιοςδήποτε γνωρίζει νομικά, θα σας πω και κάτι, κύριε Κόκαλη. Μας εγκαλέσατε. Έχω το λόγο καταρχήν. Όχι, ακόμα, εγώ θα σας το δώσω, μην ανησυχείτε. Ακούστε να δείτε. Είπατε πριν ψευδός. Γιατί καταγγέλατε πριν ψέματα, ψευδός, ότι η Επιτροπή μας, το Προεδρείο, δεν απέστειλε σχετικό σας αίτημα, το οποίο βέβαια όσοι γνωρίζουν νομικά κατανοούν ότι δεν στέκεται πουθενά, όμως εμείς, για να μην υπάρχει καμία σκιά, διαβιβάσαμε το αίτημά σας από το Δεκέμβριο. Ψεύδεστε λοιπόν όταν λέτε ότι εμείς δεν διαβιβάσαμε το αίτημά σας. Δεν είπα αυτό. Όχι, αυτό είπατε και παρακαλώ να δείτε, θα δούμε και τα πρακτικά. Επίσης, κύριε Κόκαλη, θα σας ενημερώσω και επαναλαμβάνω, πώς είναι δυνατόν ένας βουλευτής Λάρισας να λαμβάνει μία απάντηση, προσέξτε, πριν από το Προεδρείο, να τη διοχετεύετε στον τύπο, να την παρουσιάζετε στην Επιτροπή, ενώ δεν την έχουμε πάρει καν. Εγώ ως Πρόεδρος δεν το έχω αυτό το έγγραφο. Η Επιτροπή μας δεν το έχει λάβει. Δεν σέβεστε τη διαδικασία, κάνετε διαρροή, ερχόσαστε και μας κουνάτε ένα έγγραφο. Δεν φταίω εγώ, αν δεν διαβάζετε τα mail σας, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Κόκαλη, θα απαντήσετε. Εντάξει. Δεν θα μπω στην πρόκλησή σας. Θα απαντήσετε. Μας εγκαλείτε γιατί δεν το έχουμε δώσει στα υπόλοιπα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής και στις υπόλοιπες κοινοβουλευτικές ομάδες, ενώ δεν μας έχει έρθει. Με εγκαλείτε προσωπικά για αυτό το οποίο εσείς έχετε κάνει μυστικές ενέργειες όλο το προηγούμενο διάστημα. Επαναλαμβάνω, είσαστε βουλευτής της περιοχής. Και αυτό θα τελειώσετε να πάρω το λόγο. Θα τελειώσω όταν θέλω εγώ να τελειώσω. Μάλιστα. Και θα μου πείτε. Όταν θα ανέβετε στην έδρα με μεγάλη χαρά. Μάλιστα. Λοιπόν. Και επίσης, πέστε μας, ποια είναι η θεσμική διαδικασία αποστολής από την εισαγγελία τέτοιων εγγράφων, τη γνωρίζετε. Ποια είναι η θεσμική διαδικασία. Να σταλεί σε εσάς και μετά σε εμένα.
Είναι ασταλίδια της εισαγγελίας να πάει στο αρμόδιο Υπουργείο και ο Υπουργός να μας τη στείλει στην Εξεταστική Επιτροπή. Έχετε συμμετοχή και σε άλλες Εξεταστικές Επιτροπές, κύριε Κόκαλη. Είναι αδιανόητα αυτά και που κάνετε και τεράστιου είδους θεσμική εκτροπή. Πολύ δε περισσότερο διοχετεύοντας έγγραφο το οποίο δεν το έχει το Προεδρείο και οι βουλευτές της Επιτροπής στα μέσα ενημέρωσης. Καταλαβαίνω ότι το μηδίαμά σας κρύβει αμηχανία. Είστε βαρύτατα εκτεθειμένος όχι μόνο απέναντι στο Προεδρείο, όχι μόνο απέναντι σε όλα τα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής και όλες τις κοινοβουλευτικές ομάδες για αυτό που κάνατε, αλλά και απέναντι σε όσους θέλουν να συνεχιστεί αυτή η διαδικασία με θεσμικό τρόπο. Είναι αδιανόητο αυτό το οποίο συνέβη. Προχωρήσατε σε κάτι το οποίο είναι θεσμικά και νομικά απαράδεκτο. Και σας επαναλαμβάνω και ολοκληρώνω και ψεύδεστε για το γεγονός ότι εμείς δεν στείλαμε το λανθασμένο βέβαια νομικά. Ακόμα και πρωτοετής της νομικής το γνωρίζει, έτοιμά σας. Ο κύριος Φωτήλας και ο κύριος Κόκαλης του λόγου και συνέχεια οι υπόλοιποι εισηγητές. Κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Είχα το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Μιλάμε για είχα ένα λόγο, έγγραφο. Είχα το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Μισό λεπτό. Επί της διαδικασίας. Δεν έχω το λόγο, επί της διαδικασίας. Παρακαλώ. Επί της διαδικασίας. Μιλάμε για ένα έγγραφο τώρα, μιλάτε τόσο ώρα για ένα έγγραφο το οποίο δεν το έχουμε δει καν. Μα αυτό είναι το αδιανόητο, κύριε Καραθανασόπουλο, έχετε δίκιο. Κύριε Πρόεδρε, έχω το λόγο. Έχουμε ζητήσει να φωτοτυπηθεί. Έχω το λόγο. Να το πάρετε, κύριε Καραθανασόπουλο. Έχω το λόγο. Γιατί όπως θα σας πω και ολοκληρώνω για να πάρει ο κύριος Κόκαλης το λόγο. Έχω το λόγο. Ο κύριος Κόκαλης επί της διαδικασίας θα διανεμηθεί τώρα και το οποίο και τι λέει, ότι η εξέταση, η ανάκριση συνεχίζεται. Αυτό λέει, δεν λέει κάτι άλλο. Παρακαλώ να διανεμηθεί για να τοποθετηθεί. Θεωρηθεί ο κύριος Κόκαλης για τα όσα απαράδεκτα έχουν συμβεί. Απαράδεκτα και εξωθεσμικά. Κύριε Πρόεδρε, τι να πω, κύριε, να μην πρωτοκολληθεί, περιμένουμε να μας το στείλει η εισαγγελία εφετών Λαρίσης. Γιατί φαίνεται ότι κάποιοι έχω έχουν προνομιακές σχέσεις. Παρακαλώ. Παρακαλώ να διανεμηθεί, παρακαλώ να διανεμηθεί άμεσα, γιατί προφανώς δεν προλάβατε να το φωτοτυπήσετε, να το δώσετε σε όλους. Κύριε Πρόεδρε, ένα δευτερόλεπτο για διαδικασία. Συγγνώμη, κύριε Κόκαλη. Το μόνο που θέλω να βάλω στην κουβέντα είναι, επειδή ανάβουν τα αίματα, μίλησε ο κύριος Φωτήλας, θα μιλήσει ο κύριος Κόκαλης, θα μιλήσουν όλες οι κοινοβουλευτικές. Όχι πάλι ο κύριος Φωτήλας που του δίνατε το λόγο. Ωραία, κανένα... Καθόλου δεν έχει απλά τίποτα. Προφανώς, κυρία Πέργα, δεν υπάρχει θέμα. Ευχαριστώ. Προφανώς. Κύριε Κόκαλη. Δεν τοποθετήθηκα γιατί δεν υπήρχε ακόμα το αίτημα. Είναι μια νέα εξέλιξη γι' αυτό. Και όλη αυτή η εξέλιξη. Κύριε Πρόεδρε, θα τοποθετηθώ. Επί όλης της εισήγησης που άκουσα στην από τον εισηγητή της πλειοψηφίας. Η δικογραφία μέχρι σήμερα που μιλάμε δεν υπάρχει. Επανειλημμένως σε αυτή την εξεταστική έχουμε υποβάλει το αίτημα που είναι η δικογραφία. Χωρίς τη δικογραφία δεν μπορούμε να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Εμείς τουλάχιστον. Μας απαντούσατε ότι είναι... Έχει υποβληθεί το αίτημα. Ανέλαβα μια πρωτοβουλία την Παρασκευή όπως είχα από το νόμο δικαίωμα, πείτε μου από πού απαγορεύεται, να υποβάλω στην εισαγγελία εφετών Λαρίσης ένα αίτημα το οποίο κατέληγε με το εξής αίτημα. Παρακαλώ όπως μου παράσχεται έγγραφο περί της ημερομηνίας αποστολής της ετηθήσας δικογραφίας προς τη Βουλή των Ελλήνων με σκοπό την από εκ μέρους μου υποβολή αιτήματος για παράταση της Εξεταστικής Επιτροπής μέχρι την εισφορά της δικογραφίας. Σήμερα και θα μπορούσε να έχει λυθεί το θέμα, αλλά προφανώς θέλετε, ψάχνετε αφορμή για να, επειδή κλείνετε την εξαστική και χωρίς μάρτυρες και χωρίς έγγραφα, με ένα τηλεφώνημά σας ή δικό σας ή της γραμματείας στην εισαγγελία εφετών και να ρωτήσετε, εστάλει αυτό το mail στον κύριο Μαρκόπουλο, ναι ή όχι. Αν εστάλει, συνεργάτης μου, ειδοποιήθηκε το πρωί από την εισαγγελία εφετών, έλα να πάρεις το έγγραφο ως κοινοποίηση το οποίο ζήτησε ο κύριος Κόκαλης. Και μάλιστα της είπε ότι το ίδιο έγγραφο εστάλει στον κύριο Μαρκόπουλο. Τώρα,
Εάν εσείς δεν το διαβάσατε ή οτιδήποτε άλλο, νομίζω ότι αυτό παρέλκει. Στη γραμματεία οφείλε να το στείλει. Αυτά. Υπάρχει διαδικασία. Κύριε Πρόεδρε. Εσείς τι είπατε. Αλλού, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει γραμματεία. Ξέρετε τι είπατε πριν για προνομιακές σχέσεις. Εγώ λέω ότι στο διάλειμμα. Στο διάλειμμα, αυτό που έπρεπε να είχατε κάνει ήταν να τηλεφωνήσετε στην εισαγγελία και να πείτε αυτά τα οποία λέτε εδώ για να βλέπει ο κόσμος. Τι λέει αυτός ο άνθρωπος, σε μένα γιατί δεν το στέλνετε, να το επιβεβαιώσετε ή θετικά ή αρνητικά. Πρέπει να έρθει από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, τι λέτε κύριε Κόκαλη. Τι δουλειά έχει το Υπουργείο Δικαιοσύνης, δεν είναι δικογραφία. Διαδικασία. Δεν είναι δικογραφία. Δεν θα πάει στη γραμματεία, σοβαρολογούμε. Δεν ζητάω τη δικογραφία. Μα τι λέτε κύριε Κόκαλη, για κάτι τόσο κρίσιμο, θα έρθει από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, τι διαδικασία περιγράφεται. Κύριε Πρόεδρε, συνεχίζω. Εκτίθεστε διαρκώς. Κύριε Πρόεδρε, είστε απαράδεκτος εσείς. Ακούστε. Πάτε στην πόλωση γιατί δεν έχετε επιχειρήματα. Ακούστε, δεν θα σας ακολουθήσω. Ακούστε. Είναι απαράδεκτο νομικός να μην γνωρίζει τη διαδικασία θεσμικά. Και συνεχίζω. Το ζητούμενο είναι ότι μέχρι σήμερα που μιλάμε η δικογραφία δεν υπάρχει στη Βουλή. Και ενώ έχουν κατονομαστεί πολιτικά πρόσωπα. Ενώ μάρτυρες. Την απάντηση θα τη διαβάσουν, την έχετε δει τι απαντάει η Ευρώπη. Γιατί φωνάζετε, δεν έχετε επιχειρήματα και φωνάζετε στην Ευρώπη. Κύριε Πρόεδρε, μην με διακόπτετε. Είστε εκτεθειμένος. Ενώ μάρτυρες. Το κάνετε χειρότερο. Σύμφωνα με δημοσιεύματα έχουν αναφέρει πολιτικά πρόσωπα, η δικογραφία δεν υπάρχει στη Βουλή. Υπάρχει μόνο η μήνυση των συγγενών. Και αυτό το οποίο ζήτησα είναι το απολύτως νόμιμο, το απολύτως λογικό και εύλογο. Φέρτε μας τη δικογραφία και προσπαθείτε να βρείτε προσκόμματα. Αντί έπρεπε, εάν θέλατε να περιφρουρήσετε. Μα έχει ζητηθεί, σας επαναλαμβάνω, και είπατε ψέματα πάλι. Την έχουμε ζητήσει από το Δεκέμβρη, γιατί ψεύδεστε διαρκώς. Δεν είπα ότι δεν τη ζητήσατε. Το αίτημά σας, το απαράδεκτο νομικά μεν, το στείλαμε. Γιατί δεν με ερημνήσατε και δεν με ερημνείτε. Συνέχεια. Ακούστε. Κάνετε τη θέση σας χειρότερη. Κύριε Μαρκόπουλε, μη μου λέτε εμένα ότι λέω ψέματα. Εσείς είστε αυτός ο οποίος σας αρέσει αυτό το σπορ. Αντί να με ρυμνήσετε, να πάρετε ως Εξεταστική Επιτροπή στην εισαγγελία, πού είναι η δικογραφία, θα έρθει φέτος ή του χρόνου, θα έρθει κάποια στιγμή η δικογραφία. Διαβάστε την επιστολή που έχουν οι συνάδελφοι. Λοιπόν, γιατί παραποιείτε ένα έγγραφο, κάνετε και παραποίηση της απάντησης της εισαγγελίας εφετών. Παραποιείτε την απάντηση της εισαγγελίας εφετών. Ψεύδεστε. Να διαβάσετε δημοσίως το έγγραφο, κύριε Κόκαλη. Παραποιείτε την απάντηση της εισαγγελίας. Ξέρετε τι λέει, θα το δουν οι συνάδελφοι τώρα. Ότι πρόκειται να αποφασίσει και ότι αυτή η υπόθεση εξετάζεται το αίτημα. Γιατί παραποιείτε την απάντηση. Κύριε Μαρκόπουλε. Ψεύδεστε και παραποιείτε την απάντηση. Είστε βαρύτατα εκτεθειμένος. Πού είναι το ψέμα. Είστε βαρύτατα εκτεθειμένος και εξωτεθμικός. Κύριε Μαρκόπουλε. Μισό λεπτό. Ψυχαγερεμίστε. Λέτε ψέματα ότι δεν ζητήσαμε τη δικογραφία. Λέτε ψέματα για την απάντηση της εισαγγελίας. Πίσω από το κύριε Μαρκόπουλε. Το ένα ψέμα πίσω από το άλλο. Κύριε Πρόεδρε, να ηρεμήσουμε λίγο. Να ηρεμήσουμε. Ακούστε. Να το προστατεύσουμε. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Ναι, καλά. Κύριε Πρόεδρε, ακούστε. Κύριε Κόκαλη, συνεχίστε. Συμβαίνει το εξής παράδοξο. Ουδέποτε είπατε δεν ζητήθηκε η δικογραφία. Εγώ, ακούστε, από το έγγραφο που κατέθεσα προκύπτει. Το έγγραφο ήρθε για ενημέρωση του σώματος στις 11 και 12 το πρωί. Είναι ντροπιαστικό να συμβαίνει αυτό, η Γραμματεία και το Προεδρείο και οι βουλευτές να λαμβάνουν έγγραφο μετά να τον πάρετε στην εισαγγελία του ΣΥΡΙΖΑ. Τέτοια είναι σχέση έχει ο κύριος Κόκαλης με την εισαγγελία. Άφησέτε αυτά τώρα. Πέφτε το στείλανε ο Χριστός και η Παναγία. Άστε αυτά. Είναι ντροπιαστικό, κύριε Κόκαλη, να διοχετεύετε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και να έχετε πριν εσείς έγγραφο από την Προεδρία. Για σας. Και σας καταγγέλουμε για εξωθεσμική λειτουργία και για παράβαση κάθε κανόνα. Εγκάλυψη όλες τις εξεταστικές. Ντροπή, κύριε Κόκαλη, έχετε ποδοπατήσει την εξεταστική χωρίς σεβασμό. Συνεχίζω. Κανένα σεβασμό. 11 και 12 πρώτα λεπτά. Το ζητούμενο είναι. Παρακαλώ,
να σταλεί σε όλα τα μέλη 11 και 12. Είστε βαρύτατα εκτεθειμένος. Το ζητούμενο είναι... Κυρία Πέρκα, το τι θα κάνω, σας παρακαλώ. Δεν είστε ο δικηγόρος του κυρίου Κόκαλη, είναι καλός δικηγόρος. Θέλω να μιλήσω κι εγώ. Θα μιλήσετε στην ώρα σας. Δεν μπορεί σε να φωνάτε. Πατήστε να υπερασπίσετε το ΣΥΡΙΖΑ, έχετε αποχωρήσει εδώ και καιρό. Είστε βαρύτατα εκτεθειμένος, κύριε Κόκαλη, με αυτό που κάνατε. Κύριε Πρόεδρε. Λειτουργήσατε εξωθεσμικά και ψεύδεστε. Κύριε Πρόεδρε, εσείς λέτε ψέματα. Κάνετε διότι... τη θέση σας χειρότερη. Εσείς... Συνεχίστε. Λοιπόν, συνεχίζω. Πρώτον. 11 και 12. Το αν κάποιος λέει ψέματα προκύπτει από το γεγονός ότι δεν ενδιαφέρεται στο αρμόδιο όργανο να πάρει μια βεβαίωση αν εστάλει το πρωί μαζί με μένα η βεβαίωση. Είναι απλό. Είναι απλό. Α, καλά τώρα, εντάξει, καλά. Γιατί τηλεφωνήστε στην εισαγγελία. Να το κύριε Κοκαλή, απάντηση, 11 εντάξει, και 12. Όχι, την πήρατε πιο νωρίς εσείς. Εσείς την πήρατε πιο νωρίς και λέτε ψέματα. Εκτίθεστε. Εκτίθεστε, δεν ξέρετε ούτε τι λέτε. Ψέματα. Εσείς λέτε ψέματα. Εσείς προσωπικά εντάξει. Την πήρατε πιο νωρίς. Προσβάλλετε τους συναδέλφους σας από όλα την τα κόμματα. Την πήρατε πιο νωρίς τη βεβαίωση και λέτε ψέματα. Ψέβεστε. Συνεχίζω. Βάζετε αυλαία σε μια εξεταστική. Βάζετε αυλαία σε μια εξεταστική η οποία πρώτον δεν έχει τη δικογραφία. Δεύτερον, θέλετε να κλείσετε την εξεταστική χωρίς να διευρυνθεί ο κατάλογος των μαρτύρων, όταν ο αρμόδιος εφέτης ανακριτής έχει ζητήσει τη συσχέτιση της δικογραφίας για το έγκλημα των Ντεμπών με την 717, την ώρα που οι περισσότεροι μάρτυρες, μεταξύ των οποίων και ο Μοιραίος Καραμαλής, ανέφερε ότι η 717 δεν έχει καμιά σχέση, την ώρα που αποδεικνύεται ότι ο εφέτης ανακριτής ζήτησε συσχέτιση των Ντεμπών με την 7, με τη μη ολοκλήρωση της 717, εσείς θέλετε να κλείσετε την εξεταστική. Θέλετε να ρίξετε αυλαία όμως, χωρίς να έχουμε τη δυνατότητα να διερευνήσουμε για το δεύτερο έγκλημα, για το μπάζωμα. Χωρίς να έχουμε τη δυνατότητα να φωνάξουμε εδώ τον κύριο Τριαντόπουλο και να μας πει ποιος ήταν ο λόγος ο οποίος τον οδήγησε, γιατί αυτός ήταν ο επικεφαλής της πολιτικής προστασίας, να δώσει εντολή στον κύριο Αγοραστό, γιατί ο κύριος Αγοραστός εδώ προχτές είπε ότι ήταν υποστηρικτική η περιφέρεια Θεσσαλίας. Ποιος ήταν ο λόγος να μπαζωθεί η περιοχή ενώ αυτό απαγορεύονταν? Ποιος ήταν ο λόγος στην περιοχή να μπουν τα συγκεκριμένα υλικά? Ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο δεν θέλετε να διερευνηθεί τι είχε η εμπορική αμαξοστοιχεία, τι κουβαλούσε? Ενώ βρέθηκαν ίχνη ξυλολίου και άλλων υλικών τα οποία δεν δικαιολογούνται από την επιβατική αμαξοστοιχεία. Θέλετε να ρίξετε αυλαία στην εξεταστική χωρίς να πέσει άπλετο φως για ποιο λόγο το συντηρητικό όργανο, η περιφέρεια, η πολιτική προστασία ήθελε να αλλοιώσει τα ίχνη του εγκλήματος. Μια αλλίωση η οποία απαγορεύεται εκτός από τον κώδικα ποινικής δικονομίας, απαγορεύεται ρητά και από ειδικούς ποινικούς νόμους. Αυτή την ώρα θέλετε να ρίξετε αυλαία, όταν ήρθε εδώ το μοιραίο πρόσωπο και ψευδόρκησε. Ψευδόρκησε ότι υπήρχαν αντιρρήσεις από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Σιδηροδρόμων για τους εθνικούς κανόνες ασφαλείας, ενώ ουδέποτε είχε αποστείλει σχέδιο ολοκληρωμένο εθνικών κανόνων ασφαλείας, όπως είχε από τον νόμο υποχρέωση. Ποιος? Ο Μοιραίος, ο οποίος παρόλο που γνώριζε και από το έγγραφο του Τσαλίδη το 21 του διευθύνοντος της Τρένοσέ και από το έγγραφο των μηχανοδηγών ότι υπάρχει σοβαρό θέμα με την ασφάλεια των σιδηροδρόμων, εν τούτης δεν έπραξε το παραμικρό, παρόλο που είχε την υποχρέωση. Θέλετε να ρίξετε αυλαία σε μια εξεταστική
και προσπαθείτε με τα φτηνά, χυδαία επιχειρήματα ότι δεν ήρθε το mail στις 9 και 20 και ήρθε στις 11 και 10 να απαντήσετε γιατί η δικογραφία σήμερα που μιλάμε ενώ ζητήθηκε από τον Νοέμβριο, γιατί η δικογραφία καθυστερεί? Εμείς θα απαντήσουμε σε αυτό. Γιατί δεν μεριμνούμε? Όχι, να μην απαντήσουμε κύριε Φωτήλα, αλλά τουλάχιστον να διακόψουμε όπως ζητούσαν οι συγγενείς. Γιατί το κλείνετε? Γιατί κλείνετε την εξαστική ενώ έχουμε τη δυνατότητα να διακόψουμε να έρθει η δικογραφία? Γιατί? Γιατί αναφέρονται πολιτικά πρόσωπα? Γιατί αναφέρεται ο Μοιραίος ο Καραμαλής? Για ποιο λόγο? Και ψάχνετε φτηνά επιχειρήματα? Ποιος εσείς κύριε Πρόεδρε που κάνατε bullying μάρτυρες χωρίς να έρθουν εδώ? Ποιος εσείς, ο οποίος είπατε ότι η Επιτροπή είναι γουρλίδικη? Το ότι ζητήσατε συγγνώμη. Και καλέσατε τον ήρωα μάρτυρα για την τούρτα της μαμάς. Εσείς, μιλάτε κύριε, εσείς Κοκαλή, που κάνατε bullying στον ήρωα που έσωσε ψυχολογική βία. Που ασκήσατε ψυχολογική βία σε μάρτυρες. Την απαράδεκτη χωρίς να είναι εδώ. Στον ήρωα μάρτυρα. Εσείς. Για την τούρτα των γενεθλίων. Εσείς. Που όλη η Ελλάδα ξέρει πώς προεδρεύσατε. Εσείς. Και εμείς ξέρουμε τι κάνατε. Όλη η Ελλάδα γνωρίζει τον τρόπο που προεδρεύσατε. Χωρίς να υπάρχει. Μην μου το δείχνετε εμένα αυτό. Γιατί δεν έχετε ιδέα από νομικά. Εντάξει. Ενώ εγώ. Ναι. Α, προσβάλλεις κιόλας. Δεν τρέπεσαι? Πες μου πού ήταν το παράνομο της αίτησής μου. Μπορείς να μου πεις? Να, πες μου τη διάταξη. Δεν τρέπεσαι? Με προσβάλλεις κιόλας? Δεν τρέπεσαι? Χωρίς να είναι μάρτυρες εδώ, τους πύλωνες και δεν δίνεις τη δυνατότητα να τους φέρεις ενώπιος ενωπίων. Εκτεθείτε κι άλλο κύριε Κόκκινο. Ενώπιος ενωπίων με τον Καραμαλή. Ο Γενιδούνιας με τον Καραμαλή. Ο Τσαλίδης με τον Καραμαλή. Συνεχίστε. Έτσι μόνο θα βγάλουμε άκρη. Έτσι θα βγάλουμε την αλήθεια. Σας κατανοούμε. Εάν θέλετε, ακούστε, εάν θέλετε πραγματικά. Αν θέλετε να διακόψουμε, γιατί έχετε κοκκινήσει και λίγο μέσα. Εάν θέλετε. Θέλετε να διακόψουμε. Εάν θέλετε να διασώσετε. Θέλετε να διακόψουμε και πέντε λεπτά. Σας βλέπω λίγο πιεσμένο. Την αξιοπιστία. Ακούστε. Όχι, λέω μήπως καλοπροαίρετα σας θέλω. Σας βλέπω λίγο. Έπρεπε να ντρέπεσαι. Συνεχίζουμε. Έπρεπε να ντρέπεσαι. Σας λέω γιατί. Ξέρεις γιατί? Γιατί πρώτον. Από την αρχή δείξατε τα δείγματα γραφής. Ο τρόπος που αντιμετωπίζατε τους μάρτυρες χωρίς αυτοί να είναι παρόντες. Σας θύμισα το μάρτυρα της Παρασκευής. Ακούστε, χωρίς να είναι παρόντες οι μάρτυρες, τους κάνατε εσείς προσωπικά bullying. Αναφέροντας ότι αυτή η επιτροπή είναι γουρλίδικη. Και σήμερα θέλετε να βάλετε αυλαία σε μια εξεταστική στην οποία δεν έχει έρθει ούτε μια σελίδα της δικογραφίας που αφορά το φίλο σας τον Καραμαλή, δεν έχουν έρθει να μας πούνε ο κύριος Τριαντόπουλος γιατί έδωσε εντολή στον αγοραστό να μπαζώσει τον τόπο του εγκλήματος, και θα κλείσω, εάν μπορείτε, με αυτό που ρώτησα τον μοιραίο άνθρωπο. Θα κοιμάστε ήσυχο τα βράδια και εσείς και οι υπόλοιποι? Χωρίς να δώσουμε τη δυνατότητα στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν να μάθουν, να πάρουν απάντηση στα αναπάντητα γιατί. Γιατί κύριε Καραμαλή, ενώ τα γνώριζες όλα δεν έκανες κάτι? Γιατί κύριε Τριαντόπουλε έδωσες εντολή να μπαζωθεί όλη η περιοχή και να μην βρεθεί τίποτα? Για ποιο λόγο δεν κάναν σωστά τη δουλειά τους όλοι αυτοί οι οποίοι έπρεπε και θέλετε σήμερα και προσπαθείτε με φτηνά πραγματικά επιχειρήματα και χυδαία να κλείσετε μια εξεταστική η οποία δεν είχε καν τη δυνατότητα να βρει την αλήθεια. Η συγκάλυψη ως εδώ από μας, από το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ως εδώ. Κινηθήκαμε στα όρια πάντα της νομιμότητας, πάντα της ευπρέπειας, πάντα της ευπρέπειας, αλλά αντιμετωπίσαμε μια πλειοψηφία η οποία έλεγε «κάνω ό,τι γουστάρω, φωνάζω όσους μάρτυρες και όσους θέλω». Αυτό κάνατε κύριε Πρόεδρε.
Αυτό και εσείς και τα υπόλοιπα μέλη της πλειοψηφίας. Θα μας κρίνει όλος ο ελληνικός λαός. Ευχαριστώ. Κυρία Αποστολάκη, για ένα λεπτό, η κυρία Παπακώστα και αμέσως μετά εσείς. Για να... Λοιπόν, για να βάλουμε κάποια πράγματα σε μια σειρά. Θα απαντήσω μόνο για το έγγραφο. Κύριε Πρόεδρε, σε μισή ώρα είναι η κυρία η αντιπρόεδρος. Κύριε Αποστολάκη, συγγνώμη, έχει τεθεί το θέμα. Είναι δικαίωμά μου ως αντιπροέδρου να τοποθετηθώ. Δεν μπορεί να ακούγονται εδώ μέσα πράγματα τα οποία δεν ευσταθούν. Λοιπόν, θα είμαι πάρα πολύ σύντομη. Κύριε Κόκαλη, όταν τέθηκε το αίτημα στην Επιτροπή σχετικά με το γεγονός της δικογραφίας, το Προεδρείο Αμελητή δια της Γραμματείας έστειλε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, αυτή είναι η θεσμική διαδικασία, 15 Δωδεκάτου του 2023 αίτημα προκειμένου να διαβιβαστεί στην αρμόδια εισαγγελία εφετών για την δικογραφία. Είναι καταγεγραμμένα αυτά που σας λέω. 24 πρώτου του 24, επειδή η δικογραφία δεν είχε έρθει ακόμα, έγινε ξανά υπενθύμηση στο Υπουργείο Δικαιοσύνης προκειμένου να εισέλθει η δικογραφία. Στο αρμόδιο Συμβούλιο Εφετών. 31 πρώτου του 24, όπως φαίνεται και από το έγγραφο το οποίο επικαλεστήκατε, πράγματι πήγε το αίτημα δια του Υπουργείου Δικαιοσύνης στο αρμόδιο Συμβούλιο Εφετών. Άρα, συνεπώς, τον ερχόσαστε σήμερα εδώ και να λέτε και να προσβάλλετε βάναυσα το Προεδρείο και την Γραμματεία ότι δεν έκανε σωστά τη δουλειά της, αυτό δεν περιποιεί τιμή σε κανέναν. Ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο. Εσείς ο ίδιος, το έγγραφο το οποίο προσκομίσατε, αντιθεσμικά φέρνοντας το σήμερα με αυτόν τον τρόπο εδώ, δεν θα το κρίνω εγώ, ας το κρίνει ο ελληνικός λαός, σας δίνει το ίδιο την απάντηση. Ποια, δεν αποφύγατε να το διαβάσετε, εγώ θα ήθελα να το διαβάσω και κλείνω με αυτό. Σε απάντηση του υπαριθμών πρωτοκόλλου 6 του 2023, αυτό είναι το έγγραφο πρωτόκολλο που έστειλε το Υπουργείο Δικαιοσύνης, όχι το δικό σας, του Υπουργείου Δικαιοσύνης, το οποίο διαβιβάστηκε αρμοδίως, προσέξτε, διότι αυτό το οποίο κάνατε εσείς, κύριε Κόκαλη, που δεν επιτρέπετε κανονικά μέλη της Επιτροπής να πηγαίνουν και να κάνουν αιτήσεις σε θεσμούς... Αυτό κύριε Καλαματιανέ, κανονικά γίνεται. Ο Πολάκης τους τα έχει μάθει αυτά τα κόλπα. Αυτή είναι η θεσμική διαδικασία, εκτός και αν δεν θέλετε να την τηρήσετε. Λοιπόν, ολοκληρώνω γιατί δεν θέλω να στερήσω τον χρόνο από την κυρία Αποστολάκη. Λέει λοιπόν το έγγραφο, το οποίο σε απάντηση του υπαριθμών πρωτοκόλλου 6 του 23, του Υπουργείου Δικαιοσύνης έγγραφο, εγγράφου σας, το οποίο διαβιβάστηκε αρμοδίως στην Εισαγγελία Εφετών Λάρισα στις 31 πρώτου του 24, άρα το Προεδρείο έκανε αυτό το οποίο όφιλε να κάνει και το Υπουργείο Δικαιοσύνης, αναφέρουμε ότι το θέμα της χορήγησης των εγγράφων που ετήσθε εκκρεμεί ενώπιον του Αρμοδίου Συμβουλίου Εφετών Λάρισας, το οποίο πρόκειται να αποφασίσει το συντομότερο δυνατόν. Το τι θα αποφασίσει, κύριε Καλαματιανέ, μην με διακόπτετε, δεν διέκοψα κανέναν. Εγώ δεν διέκοψα κανέναν, κύριε, όταν έρθει η σειρά σας. Δεν διέκοψα κανέναν. Λοιπόν, το τι θα αποφασίσει το Συμβούλιο Εφετών, διότι κύριε Κόκαλη, το Συμβούλιο Εφετών μπορεί να αποφασίσει ότι δεν θα στείλει την δικογραφία. Και επειδή είπατε και κάτι άλλο, και κλείνω με αυτό, ότι στη δικογραφία γίνεται λόγος και αναφορά σε πολιτικά πρόσωπα, πώς το γνωρίζετε εσείς αυτό, διότι εμείς δεν το γνωρίζουμε. Και αν εσείς γνωρίζετε κάτι το οποίο εμείς δεν το γνωρίζουμε. Από τη μήνυση. Η μήνυση, κύριε Κόκαλη, δεν σημαίνει ότι από τη δικογραφία θα προκύψει το οτιδήποτε. Είναι ο μοιραίος άνθρωπος. Υποχρεωμένη εισαγγελία να το στείλει. Μοιραίος, Καραμαλής, ο μοιραίος. Αν αυτό και πρέπει, οφείλει να το στείλει. Μην με διακόπτετε, δεν διέκοψε κανέναν. Διότι αν συνέβαινε, κύριε Κόκαλη, να είστε σίγουρος ότι η εισαγγελία εφετών όφιλε αμελητή να στείλει την δικογραφία στη Βουλή, πράγμα το οποίο και δεν συνέβη. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί δεν την έστειλε με το άνθρωπο. Πριν δώσω και ολοκληρώνουμε αυτή την παρέμβαση, και επειδή είσαστε και ως προς τα πρακτικά δεν τα έχετε μελετήσει, 30 Ιανουαρίου, στην ενημέρωση που κάνω εγώ προσωπικά, διαβάζω: «Επίσης, από το Υπουργείο Δικαιοσύνης μας ενημέρωσαν ότι προώθησαν τα αιτήματά μας στην αρμόδια εισαγγελία εφετών Λάρισας. Οπότε, από τον εφέτη ανακριτή της συγκεκριμένης περιοχής της συγκεκριμένης πόλης, περιμένουμε να λάβουμε τα σχετικά κτλ.» Αυτό λοιπόν ως προς τα ψεύδη, όλοι γνωρίζουμε ότι είναι. Όλοι γνωρίζουμε ότι είναι ένα αίτημα, και το επανέλαβα και πριν, το οποίο είναι σε μεγάλο βαθμό... Ακούστε, γιατί έχουμε και τη συνάδελφο. Ακούστε να δείτε. Λοιπόν, κρίνεται νομικά
και υπάρχει διαφορετική αντίληψη. Αλλά εμείς σε ό,τι αφορά αυτό το αίτημα, στα ψέματα που υπόθηκαν ότι δεν έχουμε ενεργήσει, απαντούμε δια των πρακτικών και επιφυλασσόμαστε σε όσους μας κατηγόρησαν για τα δικαιώματά μας. Η κυρία Αποστολάκη, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, απευθύνομαι στην πλειοψηφία. Είναι δυσάρεστο, αλλά εξαιρετικά αναμενόμενο ότι δεν μας εκπλήξατε. Η απόπειρα συγκάλυψης των αιτίων για την τραγωδία των Τεμπών υπήρξε συστηματική και μεθοδευμένη από την αρχή και καθ' όλη τη διάρκεια των εργασιών της Επιτροπής. Αποκορύφωμα αποτελεί η σημερινή τοποθέτηση του εισηγητή της πλειοψηφίας, ότι οι υπουργοί που δεν περίμενε κανείς να έρθουν να καταθέσουν στην Επιτροπή, τελικά ήρθαν. Παρουσιάζεται την ελάχιστη οφειλόμενη ενέργεια ως συνεισφορά και αξιέπαινη απόφαση. Λες και θα μπορούσε εκείνος τον οποίο φωτογραφίζεται να μην έρθει στην Εξεταστική Επιτροπή. Τη στιγμή μάλιστα που με αυθαίρετη και ακραία αυταρχική απόφασή σας αποκλείεται κρίσιμους μάρτυρες. Όπως οι κύριοι Γενιδούνιας, Κατσιούλης, Σπηλιόπουλος, Σταθόπουλος, Τσαλίδης, Τριαντόπουλος. Και ενώ μεθοδεύσατε την κλήτευση του κύριου αγοραστού την ίστατη στιγμή, ούτως ώστε υπό την ιδιότητα του κατηγορημένου να επικαλεστεί το δικαίωμα της σιωπής, και στην ερώτηση τίνος εντολές εκτελούσε όταν μπάζωνε, να μ' απαντήσει δια της σιωπής του. Και να αποκλείεται τον κύριο Τριαντόπουλο, ο οποίος είναι ο εικαζόμενος εντολέας του από την βάσανο της Εξεταστικής Επιτροπής. Κύριοι συνάδελφοι, εμπόριο πόνου δεν μπορεί να κάνει κανείς. Γιατί ο πόνος είναι παρόν σε κάθε σπίτι της χώρας μετά την τραγωδία των Τεμπών. Αυτό όμως που οφείλαμε να κάνουμε εμείς τουλάχιστον ήταν η ανάδειξη των αιτίων και των υπευθύνων και να συμβάλλουμε στη διασφάλιση ότι ποτέ ξανά στον τόπο μας δεν θα συμβεί μια τέτοια τραγωδία. Σε αντίθεση με εσάς, που σήμερα και καθ' όλη τη διάρκεια της Επιτροπής εμφανίζεστε ως συνήγοροι μαρτύρων, οικοδομώντας το προκλητικό αφήγημα του ανθρώπινου λάθους. Σε αντίθεση όχι μόνο με το πόρισμα της Ευρωπαίας Εισαγγελέως, αλλά και με τον εφέτη ανακριτή, που σύμφωνα με δημοσιεύματα ζητά τη συσχέτιση των δύο δικογραφιών με βάση την ασφαλή αιτιώδη συνάφεια μεταξύ της Σύμβασης 717, της Μοιραίας Σύμβασης 717 και των υπευθύνων για τη διαχείρισή της και της τραγωδίας των Τεμπών. Η εξέταση των υπολείπων μαρτύρων, κύριοι συνάδελφοι, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι θα φώτιζε κρίσιμες πτυχές για την εξιχνίαση των αιτίων και των υπευθύνων του εγκλήματος. Όταν έχουμε 57 αδικοχαμένους ανθρώπους, δεν μετράμε ούτε τις συνεδριάσεις της Επιτροπής, ούτε τις ανθρωπόρες. Πόσον μάλλον, όταν από τις μέχρι σήμερα καταθέσεις μαρτύρων προκύπτουν ουσιώδη στοιχεία και αντιφάσεις που οδηγούν σε υπόνοιες τέλεσης του εγκλήματος της ψευδορκίας για το οποίο σήμερα κλείσατε τα μάτια σας και τα αυτιά σας. Είναι χρέος μας, στη μνήμη όσων χάθηκαν, να μην νομιμοποιήσουμε όσα σήμερα επιβάλλεται. Αποχωρούμε από την Εξεταστική Επιτροπή, καταγγέλλοντας την απροκάλυπτη μεθόδευση της συγκάλυψης από την κυβερνητική πλειοψηφία. Ο κύριος Καραθανασόπουλος έχει το λόγο από το ΚΚΕ. Η λειτουργία της εξεταστικής βεβαίως δεν μας εξέπληξε, γιατί αφενός μεν υπήρξε μια συστηματική προσπάθεια
από τη μεριά της πλειοψηφίας να συγκαλυφθούν οι αιτίες και οι υπεύθυνοι του εγκλήματος στα Τέμπη στο όνομα του ανθρώπινου λάθους. Και βεβαίως ότι μας εξέπλησαν και οι ανέξοδες αντιπαραθέσεις ανάμεσα στην πλειοψηφία και σε άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης που επί της ουσίας θέλανε να συγκαλύψουνε την διερεύνηση σε βάθος της υπόθεσης και απλά και μόνο να καλλιεργήσουν εντυπώσεις. Παρόλα αυτά, παρά δηλαδή τη φιλότιμη προσπάθεια και του Προεδρού και της πλειοψηφίας να μην γίνει ουσιαστική συζήτηση, με το μέχρι τώρα έργο της Επιτροπής επιβεβαιώθηκαν ορισμένα ζητήματα. Πρώτον, η χρησιμότητά της. Γιατί ακριβώς συζητάμε θέματα τα οποία δεν θα υπήρχε δυνατότητα να συζητηθούν όσον αφορά το έγκλημα στα Τέμπη. Και δεύτερον, προκύπτουν σαφέστατα όχι μόνο πολιτικές ευθύνες αλλά και ποινικές ευθύνες υπουργών. Και από αυτή την άποψη η όλη προσπάθεια να δημιουργηθούν εντυπώσεις τώρα με την τοποθέτηση του εισηγητή του ΣΥΡΙΖΑ για τις 500.000 υπογραφές που μαζεύτηκαν, μάλλον θα πρέπει να κοιτάξει και τον εαυτό του στον καθρέφτη. Γιατί στη συνταγματική αναθεώρηση η επικυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που ξεκίνησε, το ΚΚΕ έχει καταθέσει συγκεκριμένη πρόταση να καταργηθεί ο νόμος περί ευθύνης υπουργών και να αντιμετωπίζονται όλοι οι υπουργοί κανονικά όπως και οι υπόλοιποι. Και σε αυτό το αίτημα του ΚΚΕ ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ αρνήθηκαν να καταργηθεί η ντροπιαστική συνταγματική διάταξη. Και από αυτή την άποψη οι κορώνες τώρα που πετάνε περί ευθύνης υπουργών είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, γιατί ακριβώς έχουν βάλει και αυτοί το χέρι τους στο να μην καταργηθεί η απαράδεκτη διάταξη. Η προσπάθεια η οποία γίνεται από μεριάς της κυβερνητικής πλειοψηφίας να συγκαλυφθεί δεν μπορεί να απαντήσει σε δύο βασικά ζητήματα. Σε δύο πολύ μεγάλα κενά τα οποία υπάρχουν και στα οποία η εξεταστική δεν μπόρεσε να τα κουβεντιάσει. Ποια είναι τα δύο μεγάλα κενά που πραγματικά αναρωτιόμαστε τι θα μπουν στα πορίσματα. Το πρώτο μεγάλο κενό είναι η έκρηξη και η πυρκαγιά. Από τις τόσες εργατοώρες που με πολύ μεγάλη επιμέλεια καταγράψατε πόσες εργατοώρες κάναν, πόσους μάρτυρες, κανείς δεν μπόρεσε να μας πει εκτός από τον διευθύνοντα σύμβουλο της Τρενοσέ που έδωσε το δικό του αφήγημα βεβαίως για συγκεκριμένους λόγους ότι φταίνε τα πετρέλαια στις μηχανές. Τα υγρά ψήξης. Κανείς άλλος δεν μπόρεσε να πει οτιδήποτε. Δεν σας απασχολεί, δεν σας ενδιαφέρει το ζήτημα γιατί έγινε η έκρηξη. Την πλειοψηφία. Δεν ενδιαφέρει την πλειοψηφία το ζήτημα γιατί η πυρκαγιά επεκτάθηκε και έκαιγε για ώρες με αποτέλεσμα η πλειοψηφία των θυμάτων να είναι από την πυρκαγιά και όχι από τη σύγκρουση. Αυτά σας αφήνουν παγερά, αδιάφορους. Γιατί λοιπόν δεν ζητάτε να κληθούν εδώ πέρα οι εμπειρογνώμονες των δύο επιτροπών οι οποίες ασχολήθηκαν και με το συγκεκριμένο ζήτημα να μας πούν τη γνώμη η Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων που όρισε η δικαστική αρχή της Λάρισας και η Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων που έβαλαν οι οικογένειες των θυμάτων. Γιατί αποκλείεται αυτές τις δύο επιτροπές εμπειρογνωμόνων που θα μπορούσαν να φωτίσουν και πλευρές του εγκλήματος αλλά και τα ζητήματα που σχετίζονται με την έκρηξη και την πυρκαγιά. Μάλλον είναι κάτι που δεν σας ενδιαφέρει από ό,τι φαίνεται. Δεύτερο ζήτημα, το δεύτερο μεγάλο κενό το οποίο υπάρχει, είναι γιατί επισπεύθηκε η αλλίωση του χώρου του εγκλήματος. Είχαν ολοκληρωθεί οι εργασίες, οι ανακριτικές των ερευνών, είχαν εξαντληθεί όλες οι δυνατότητες για να προχωρήσουμε σε αυτό. Τον κύριο Αγοραστό που καλέσαμε επικαλέστηκε το δικαίωμα της σιωπής ως κατηγορούμενος. Αλλά είπε ότι δεν ήταν αυτός που έδωσε την εντολή. Εκτελούσε εντολές. Γιατί λοιπόν να μην καλέσουμε τον κύριο Τριαντόπουλο, τον αρμόδιο υφυπουργό,
να δούμε ποιος έδωσε, που δεν είναι και κατηγορούμενος μέχρι ώρας, ποιος έδωσε την εντολή για να προχωρήσει η αλλίωση του χώρου του εγκλήματος. Αν είχαν ολοκληρωθεί πραγματικά και είχαν αντιληφθεί όλα τα υλικά τα οποία χρειάζονται οι ανακριτικές και προανακριτικές αρχές. Γιατί λοιπόν να αποκλείεται την εξέταση του κυρίου Τριαντόπουλου? Και βεβαίως μια σειρά ερωτηματικά τα οποία μένουν αναπάντητα, παρότι έχουν τεθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Για παράδειγμα, με ποια δικαιολογία και με ποιο σκεφτικό δεν έχει καλέσει όλους σχεδόν τους διευθύνοντες συμβούλους ΟΣΕ και ΕΡΓΟΣΕ, δεν καλεί τον κύριο Σπυλιόπουλο τον Κώστα? Γιατί δεν τον καλεί? Εσείς τον ορίστε, το κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είχε οριστεί διευθύνων σύμβουλος και της ΕΡΓΟΣΕ και μετά του ΟΣΕ. Γιατί δεν τον καλείτε τον κύριο Σπυλιόπουλο? Γιατί δεν καλείτε τον κύριο Τσαλίδη, ο οποίος φέρεται από δημοσιεύματα ότι έχει στείλει επιστολή στον κύριο Καραμαλή, διευθύνων σύμβουλο του ΤΡΕΝΟΣΕ, σχετικά με την ασφάλεια του σιδηροδρομικού δικτύου? Γιατί αποκλείεται, τον αποκλείεται το συγκεκριμένο μάρτυρα? Όπως επίσης και δεν υπάρχει καμία δικαιολογία, εκτός από διάφορες κουβέντες πετώντας λάσπη στον ανεμιστήρα, γιατί μια σειρά άλλους συνδικαλιστές δεν τους καλείται? Επειδή είναι πρωτοβάθμιο σωματείο? Δεν είναι πρωτοβάθμιο, είναι και δευτεροβάθμιο και έχουν συγκεκριμένη εικόνα. Δηλαδή και τον κύριο Γενιδούνια για παράδειγμα, αλλά και τον κύριο Τρευλό, ο οποίος είναι στην Ομοσπονδία, την Πανελλήνια Ομοσπονδία των Σιδηροδρομικών και επικεφαλής της ΔΕΣΚ που έστειλε την επιστολή 20 μέρες πριν το έγκλημα στα Τέμπη και προειδοποίησε για μεγάλο δυστύχημα το οποίο έρχεται. Γιατί τους αποκλείεται, με ποια δικαιολογία? Είναι τόσο πολλοί μάρτυρες αυτοί? Συγκεκριμένα αυτούς που αναφέραμε είναι 2, 3, 4, 5, 6, 8, δηλαδή ούτε 2 εβδομάδες ακόμη. Μέσα σε 2 εβδομάδες θα μπορούσε να έχει ολοκληρωθεί και η εξέτασή τους, για να δούμε μετά πώς θα προχωρήσει περαιτέρω η διαδικασία. Άρα λοιπόν εδώ πέρα το ερώτημα το οποίο μπαίνει είναι γιατί δεν τους καλείται αυτούς, από τη στιγμή που υπάρχουν τεράστια κενά και δεν υπάρχει καμία απάντηση επί της ουσίας. Όχι ότι καλέσαμε γενικά τόσους μάρτυρες, επί της ουσίας ποιος θα διαφωτίσει την υπόθεση της έκρηξης και της πυρκαγιάς? Έχουμε τέτοια εικόνα? Όχι, δεν υπάρχει τέτοια εικόνα. Δεν σας ενδιαφέρει ως πλειοψηφία? Απαντήστε γιατί δεν σας ενδιαφέρει ως πλειοψηφία. Δεύτερον, υπάρχει θέμα με το θέμα του χώρου που αλλοιώθηκε? Σας ενδιαφέρει ως πλειοψηφία ή δεν σας ενδιαφέρει? Και μην μιλάμε γενικά και αόριστα, λες και έχουμε εξαντλήσει όλες τις δυνατότητες, αλλά πάνω σε συγκεκριμένα ζητήματα τα οποία προκύπτουν και τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά κατά τη γνώμη μας. Το τρίτο ζήτημα το οποίο θα ήθελα να θέσω, βεβαίως είναι το ζήτημα της διερεύνησης των αιτιών και των υπευθύνων του εγκλήματος, αλλά είναι και να μην επαναληφθεί. Για παράδειγμα, σήμερα υπάρχει δημοσίευμα στην Καθημερινή, το οποίο λέει ότι απεντάχθηκαν από το Ταμείο Ανάκαμψη σιδηροδρομικά έργα τα οποία αφορούν το ορόσημο για την πλήρη εφαρμογή του συστήματος διαχείρισης σιδηροδρομικής κυκλοφορίας, το RTMR, στο σιδηροδρομικό δίκτυο, και απεντάχθηκε επίσης και η αναβάθμιση των υποδομών ασφαλείας των 10 μεγαλύτερων σιδηροδρομικών σειράγκων του ΟΣΕ με χρήση έξυπνων συστημάτων και η ολοκλήρωση των παρεμβάσεων για την αναβάθμιση του ελληνικού σιδηροδρομικού δικτύου. Πόσο επίκαιρα, ορισμένα ζητήματα έρχονται και επανέρχονται. Θέματα που αφορούν την ασφάλεια των σιδηροδρόμων και τα οποία απεντάσσονται από το Ταμείο Ανάκαμψη και Ανθεκτικότητα. Και τέλος, υπάρχει ευθύνη και στο Προεδρείο, πέρα από τα ζητήματα για το έγγραφο το συγκεκριμένο, πέρα από τα ζητήματα τα υπόλοιπα. Από τη στιγμή που είχαμε ξανακουβεντιάσει εδώ στην Επιτροπή και είχαμε ζητήσει από το Προεδρείο της Επιτροπής να επικοινωνήσει άμεσα με την Εισαγγελία Εφετών Λάρισας,
το κάναμε πριν από 10 μέρες, ούτε λιγότερο, πριν από μια εβδομάδα. Να επικοινωνήσει με τον εισαγγελία εφετών Λάρισα για να δούμε πού πάει η κατάσταση. Όμως παρόλα αυτά, παρότι υπήρξε αυτή η προτροπή από την Επιτροπή, το Προεδρείο της Εξεταστικής αδιαφόρησε να έρθει σε επικοινωνία με την εισαγγελία της Λάρισας για το πότε θα αποσταλεί η δικογραφία στην Επιτροπή. Και για να κλείσω και να μην μακρηγορώ, εμείς τι λέμε λοιπόν, ότι πρέπει να κληθούν οι συγκεκριμένοι μάρτυρες, τουλάχιστον αυτοί που αναφέραμε, ένα, και δεύτερον, από τη στιγμή που ολοκληρωθεί με τους μάρτυρες και δεν έχει έρθει η δικογραφία, να κάνουμε μια διακοπή των εργασιών, να δούμε ενδεχόμενα τη δικογραφία και επίσης το εάν και κατά πόσο ολοκληρώνεται από τον εφέτη ανακριτή η προανάκριση και η αποστολή πορίσματος στην αρμόδια εισαγγελία. Οπότε να πάρουμε και το πόρισμα του εφέτη ανακριτή, να το έχουμε υπόψη μας. Δεν μας κυνηγά άλλος τίποτα. Οι δύο διαδικασίες είναι παράλληλες, είναι συμπληρωματικές και πρέπει με αυτούς τους ίδιους ρυθμούς να ακολουθήσουν και οι εργασίες της Εξεταστικής Επιτροπής. Ευχαριστώ τον κύριο Καράθανασόπουλο. Θέμα. Παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, από τις πρώτες μέρες μετά το έγκλημα των Ντεμπών είχαμε καλέσει την κυβέρνηση και την κυβερνητική πλειοψηφία να βοηθήσει ώστε να μην υπάρχει καμία συγκάλυψη, καμία συσκότηση, να φωτιστεί κάθε πλευρά αυτής της, αυτού του εγκλήματος και να υπάρξει δικαιοσύνη, απόδοση ευθυνών και δικαιοσύνη. Δυστυχώς βλέπουμε ότι σήμερα στην Εξεταστική Επιτροπή η κυβερνητική πλειοψηφία επιθυμεί να κλείσει το θέμα, να κλείσει την Εξεταστική Επιτροπή χωρίς να έχουμε τη δικογραφία. Το είπατε και εσείς προηγουμένως, δεν έχει έρθει η δικογραφία, κρίσιμα στοιχεία δηλαδή, και χωρίς να καλέσει κρίσιμους μάρτυρες. Σε αυτή την προσπάθεια της κυβερνητικής πλειοψηφίας να καταφέρει άλλο ένα χτύπημα στο κράτος δικαίου και τη δικαιοσύνη, δεν θα συμμετέχουμε. Δηλώνουμε ότι καταγγέλουμε αυτή την προσπάθεια συγκάλυψης και συσκότησης και αποχωρούμε, εφόσον επιμένετε να μην καλέσουμε μάρτυρες και να μην περιμένουμε τη δικογραφία. Ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ τη διαδικασία που πριν είδαμε λίγο και από το ΠΑΣΟΚ. Να υπάρξει αποχώρηση ο κύριος Σαράκης. Μετά το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν, από την πρώτη στιγμή η ελληνική λύση διαμήνυσε ότι το καθήκον των βουλευτών εκπορεύεται από το Σύνταγμα και θα πρέπει, όταν συγκροτείται μια εξεταστική επιτροπή, να εκπροσωπούμε το έθνος όπως λέει το Σύνταγμά μας. Στη συγκεκριμένη εξεταστική επιτροπή, τα μέλη της, πολλά εξ αυτών, λειτουργήσαν καθαρά με κομματικά κριτήρια. Και νομίζω ότι αυτό ακριβώς είναι ένα πλήγμα στη δημοκρατία. Θα πρέπει να υπερβαίνουμε τον κομματικό μας ρόλο και θα πρέπει να λειτουργούμε όπως ακριβώς μας επιτάσσει το Σύνταγμα και ο κανονισμός της Βουλής, ως ιωνοί δικαστές. Έχουμε υποχρέωση απέναντι στην ελληνική κοινωνία, η οποία μάτωσε με αυτό το τραγικό δυστύχημα. Κάποιες οικογένειες, πολλές οικογένειες, έχουν χάσει τους δικούς τους ανθρώπους. Άλλοι έχουν τραυματιστεί σωματικά, αλλά όλοι όσοι επέβαιναν στο τρένο έχουν και παίζησαν, έχουν τραυματιστεί ψυχολογικά για ολόκληρο τη ζωή. Δεν οφείλουμε μία απάντηση στην ελληνική κοινωνία που πήγαν όλα αυτά τα δισεκατομμύρια που διατέθηκαν από εθνικούς και ευρωπαϊκούς πόρους για να εξυγχρονιστεί ο ελληνικός σιδηρόδρομος και να αποκτήσει συστήματα ασφαλείας τα οποία θα επιτρέπουν την ασφαλή μετακίνηση των επιβατών. Δεν θα πρέπει να το γνωρίζει. Δεν έχουμε καθήκον, δεν είναι δικό μας καθήκον να εξετάσουμε ποιοι ευθύνονται και δεν απέκτησε ο ελληνικός σιδηρόδρομος όλα αυτά τα συστήματα ασφαλείας τα οποία προμηθευτήκαμε, αλλά εγκαταστάθηκαν, αλλά ποτέ δεν λειτουργήσαν, με αποτέλεσμα να συμβούν πολλά σιδηροδρομικά δυστυχήματα, αλλά όμως να συμβεί το 2023 αυτό το πολύ νεκρό σιδηροδρομικό δυστύχημα. Η ελληνική λύση λοιπόν προσπάθησε μέσα από την Εξεταστική Επιτροπή να αναζητήσει ή, αν θέλετε ορθότερα, να εκμεύσει αλήθειες από όλους εκείνους που εμφανίστηκαν ενώπιόν μας. Προσπαθήσαμε να φανούμε ωφέλιμοι για την ελληνική κοινωνία, αλλά ωφέλιμοι και για τη δικαιοσύνη που παρακολουθούσε τις εργασίες της Εξεταστικής Επιτροπής. Δυστυχώς όμως η πλειοψηφία, με τη λογική την κομματική που περιέγραψα, προσπάθησε να, αν θέλετε, να αναχαιτήσει αυτή την πορεία της Εξεταστικής Επιτροπής.
Το είδαμε με τον αποκλεισμό ουσιωδών μαρτύρων, όχι μόνο από τη δική μας πλευρά, αλλά και από, και από τους εκπροσώπους των κομμάτων και από τους εκπροσώπους και από τα άλλα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής. Ζητήσαμε επίμονα να κληθεί να έρθει να καταθέσει ο πρώην Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών και μετέπειτα υφυπουργός, ο οποίος έχει υπογράψει συμβάσεις, ο οποίος επόπτευε οργανισμούς και τις συμβάσεις, ο κύριος Καραγιάννης, ο οποίος μετά το σιδηροδρομικό δυστύχημα έχει εξαφανιστεί από τα φώτα του δημοσίου βίου και θα έπρεπε να έρθει εδώ να μας απαντήσει γιατί, τι ξέρει για τα, όταν άσκησε τα καθήκοντά του και για ποιον λόγο έχει εξαφανιστεί εντός εισαγωγικών από τον δημόσιο βίο. Θα πρέπει να έρθει εδώ ο κύριος Τριαντόπουλος. Θα πρέπει να δώσει εξηγήσεις στην Εξεταστική Επιτροπή. Όχι σε εμάς, αποκλειστικά σε εμάς. Όχι στα κόμματα τα οποία εκπροσωπούμε, που δεν θα έπρεπε να εκπροσωπούμε κόμματα, αλλά την ελληνική κοινωνία. Την ελληνική κοινωνία θα πρέπει να δώσει εξηγήσεις. Δεν καταλαβαίνω αυτή την αιμονή σας να αποκλειστούν μάρτυρες οι οποίοι οικειοθελώς προσφέρονται να έρθουν να καταθέσουν και να αναλάβουν με την ευθύνη των λεγόμενών τους. Ο κύριος Γενουδούνιας, γιατί δεν τον καλούμε? Γιατί υπάρχει μια τέτοια φοβία από την πλευρά της πλειοψηφίας? Εμείς έχουμε προτείνει να έρθουν να καταθέσουν ο κύριος Παναγιώτου και ο κύριος Κατσιούλης, οι οποίοι αποτελούν βασικοί μάρτυρες για την Ευρωπαία Εισαγγελέα, η οποία άσκησε διώξεις για την Σύμβαση 717. Γιατί είναι πολύτιμοι οι μάρτυρες για την Ευρωπαία Εισαγγελέα και δεν είναι πολύτιμοι για εμάς στην Εξεταστική Επιτροπή? Γιατί μεροληπτούμε εις βάρος της αλήθειας? Γιατί θεωρούμε κάποιοι μάρτυρες είναι ωφέλιμοι για την Εξεταστική Επιτροπή και κάποιοι άλλοι είναι επικίνδυνοι για το έργο τους? Θα πρέπει εδώ να έρθει, συμφωνούμε, και ο κύριος Σταθόπουλος. Δεν θα πρέπει να έρθει, για παράδειγμα, ο κύριος Εξάρχου? Ήρθε εδώ ο διευθυντής της κοινοπραξίας Alstom τομή και δεν ήρθε εδώ ένας από τους υφήνοντες νους των κατασκευαστικών εταιριών, ο οποίος είναι ο κύριος Εξάρχου, ο οποίος ήταν διευθύνων σύμβουλος του Άκτορα, που γνωρίζει πάρα πολλά για τις σχέσεις των εργολήπτυρων εταιριών με τους πολιτικούς προϊστάμενους των Υπουργείων. Θεωρούμε λοιπόν ότι αυτή η Εξεταστική Επιτροπή, παρόλο που είχε καθήκον την αναζήτηση υπευθύνων όχι μόνο για την περίοδο που συνέβη το χρονικό συμβάν, το τραγικό γεγονός, αλλά να διερευνήσουμε τις ευθύνες όλων εκείνων οι οποίοι ανέλαβαν να εκπληρώσουν συμβατικές υποχρεώσεις για τον εξυγχρονισμό του ελληνικού σιδηροδρόμου και δεν το έκαναν. Κάποιοι έχουν φάει δισεκατομμύρια, συνάδελφοι. Το έχετε αντιληφθεί? Κάποιοι με χρήματα του Έλληνα και του Ευρωπαίου φορολογούμενου πλούτησαν και πλούτησαν πάνω στο αίμα συμπατριωτών μας. Ήπιαν το αίμα του λαού στην κυριολεξία και μεταφορικά. Και δεν θα έχουμε εμείς ευθύνη να τους αναζητήσουμε και να τους παραδώσουμε στην ελληνική δικαιοσύνη για να λογοδοτήσουν? Εμείς λοιπόν δεν θα συνεχίσουμε και η ελληνική λύση να συμμετάσχει σε μια διαδικασία όπου θέλετε να είναι ελληματική, να μην συνεχίσει το έργο της όπως το συνέχισε, που εμείς έχουμε αρκετές φορές από την πλευρά μας καταγγείλει τη συμπεριφορά του Προεδρείου απέναντί μας, όταν μας διέκοπτε, όταν μας αφαιρούσε το λόγο, όταν παρενέβαινε να προστατεύσει τους μάρτυρες για να μην καταθέσουν αυτά που ήξεραν, όταν μας επέπλητε για το ύφος μας, ενώ θα έπρεπε να είχε ύφος σε αυτούς οι οποίοι εξετάζονταν. Εμείς φκάνατε να απολογούμαστε εμείς και να μην απολογούνται αυτοί που ήρθαν εδώ και είχαν κέρυες θέσεις ευθύνης στους ελληνικούς σιδηροδρόμους. Η ελληνική λύση καταγγέλει την πρακτική της Εξεταστικής Επιτροπής όπως ακριβώς την χάραξε και την εκπροσώπησε η πλειοψηφία. Καταγγέλει τις προθέσεις σας να κλείσετε την Εξεταστική Επιτροπή πριν ολοκληρώσει το έργο της, απορρίπτοντας να έρθουν εδώ ουσιαώδεις μάρτυρες πέρα από τα έγγραφα της δικογραφίας που είναι απαραίτητα, που είπατε ότι δεν είναι δική σας ευθύνη.
Άρα θα πρέπει να πιέσουμε, να έπρεπε να πιέσουμε να έρθουν τα έγγραφα χθες. Και όχι να υπάρχουν δικαιολογίες, περιμένουμε αποφάσεις των συμβουλίων και. Δεν υπάρχουν να περιμένουν. Η Βουλή αποφασίζει, φέρτε τη δικογραφία. Και έπρεπε να την είχαν φέρει. Και έπρεπε να αναζητήσουμε ευθύνες που καθυστερούν ακόμα να έρθει η δικογραφία στην Εξεταστική Επιτροπή. Συνοψίζοντας, καταγγέλλουμε τις διαδικασίες, καταγγέλλουμε, αν θέλετε, αυτή την τακτική να συγκαλύψετε ένα έγκλημα, καταγγέλλουμε τις διαδικασίες, γι' αυτό και θα αποχωρήσουμε. Και το μόνο που εύχομαι είναι να σας λυπηθεί ο Θεός για όλους εσάς που κρατήσατε αυτή τη στάση και να σας συγχωρέσει, γιατί πραγματικά κύλησε αίμα. Μην το ξεχνάτε ποτέ. Η κυρία Πέρκα, παρακαλώ. Ευχαριστώ και παρακαλώ, δεν θέλω διακοπές. Από τους συναδέλφους. Κλείνει η αυλαία, λοιπόν. Κλείνει η αυλαία της εξεταστικής με κινησμό και τίτλο συγκάλυψη. Δεν κάνατε αποδεκτό ούτε έναν μάρτυρα. Δεν αμφέβαλα. Καμία στιγμή το μας λέγατε θα τον δούμε, είναι δυναμική. Δεν αμφιβάλαμε ποτέ ότι δεν θα κληθούν οι μάρτυρες που θα δίναν, ρίχναν φως στην υπόθεση, γιατί ακριβώς ο σκοπός της πλειοψηφίας ήταν η συγκάλυψη από την αρχή. Θα έρθει και ο κύριος Πλεύρη σήμερα, θα μας πει: δεν ξέρω, δεν απαντώ. Μας τα είπε άλλωστε. Δικογραφία δεν έχουμε. Όμως εγώ με αυτή την ευκαιρία θα κάνω μία μικρή αναδρομή για να αποδείξω τη συγκάλυψη. Πρώτον, η πλειοψηφία, η κυβερνητική πλειοψηφία επέλεξε να γίνει εξεταστική αντί προανακριτικής. Γράφεται. Δεύτερον, ξεκίνησε εξεταστική με αποκλεισμό μελών της Επιτροπής, την κυρία Κωνσταντοπούλου. Τρίτον, ξεκίνησε η διερεύνηση από τη δεκαετία του 90, υπουργοί τριών δεκαετιών. Θα πω και κάτι γι' αυτό, γιατί πραγματικά μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μια έμεση μπλοκή για τους πόρους, για τα έργα που χάθηκαν. Έχω καταθέσει πολλά στοιχεία στην Επιτροπή γι' αυτό, ότι από το Τρία Κουπουσού, το Ταμείο Συνοχής έσπα δισεκατομμύρια για τους σιδηρόδρομους και για τη τηλεδιοίκηση και τηλεδιαχείριση και τίποτα. Ετήσιο λειτουργικό έλλειμμα του ΟΣΕ τη δεκαετία 2000-2010 ήταν 10 δις. Και ο λόγος ήταν ότι ο ΟΣΕ δανειζόταν για να κρύβει κρατικά ελλείμματα. Και κατάλογος έργων που ξεκίνησαν τη δεκαετία του 90 και τελείωσαν πολλά από αυτά το 2018. Απορροφήσεις μικρές κτλ. Συνεχίζω. Αποκλεισμός μαρτύρων αναφέρθηκαν. Έχει φανεί ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει η Επιτροπή και να καταλάβει τα τεχνικά, θα πω εγώ, θέματα. Εάν δεν έρθει εδώ ο κύριος Κατσούλης κατά την παράσταση εξέταση. Δεν γίνεται να έρχεται ο καθένας να πετάει κάτι. Πάρα πολλά ψέματα ακούστηκαν. Κλήση μαρτύρων, παρακαλώ λίγο ησυχία συνάδελφοι, χωρίς αξιολόγηση και κριτήρια. Έχω ζητήσει επανειλημμένως γιατί με αυτή τη σειρά, γιατί αυτή, δεν μου δόθηκε ποτέ καμία απάντηση. Οι περισσότεροι όμως, όπου μπορούσατε βέβαια, ήταν μάρτυρες υπεράσπισης του κύριου Καραμαλή. Φιλικές στη Νέα Δημοκρατία Διοίκησης, συνδικαλιστές, όχι ο κύριος Γενιδούνιας. Πολλοί που είναι στην ανακριτική διαδικασία, άρα δεν θα απαντούσανε. Πού είναι ο Κατσιούλης, πού είναι ο Σπηλιόπουλος, πού είναι ο Τσαλίδης, πού είναι ο Τριαντόπουλος, πού είναι και οι εμπειρογνώμονες των οικογενειών. Διότι, όπως και να τελειώσει η Εξεταστική Επιτροπή, η μαύρη τρύπα της πυρκαγιάς θα μείνει μαύρη τρύπα. Δεν έχουμε, κανείς μας δεν έχει θέσει γνώσεις, δεν έχουμε. Και δεν έχει έρθει κανένας μάρτυρας να απαντήσει σε αυτό. Αυτό νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι. Ήρθε μάρτυρας να εξετάσουμε την 717 εκ μέρους του κοινοπραξίας, ο οποίος μπορούσε να την εξετάσει μέχρι το 2019. Από το 2019 μέχρι σήμερα, θα έλεγα εγώ, και μάλιστα τα έτη 2021 που θεωρώ ότι είναι αυτά που γίνανε, τα έχω καταθέσει. Δεν υπήρχε λόγος η Επιτροπή μας να εξετάσει τι απέγινε η σύμβαση μετά το 717. Έφερε έναν εκπρόσωπο, ο οποίος είπε: εγώ το Γενάρη του 20 παραιτήθηκα. Δεν αποδέχθηκε όμως η πλειοψηφία και το αίτημα των οικογενειών να σταματήσει τις εργασίες της Επιτροπής, ώστε να τελειώσει η προανάκριση και αφενός να μπορούν να απαντούν όλοι οι μάρτυρες. Αλλά πιθανόν από τη διαδικασία της προανάκρισης να προέκυπτε ανάγκη να κληθούν και άλλοι μάρτυρες. Έτσι είχαμε συμφωνήσει. Έτοιμα λογικό βέβαια, μόνο αν θέλεις να διερευνήσεις και όχι αν θέλεις να συγκαλύψεις. Κατά συκοφάντηση μαρτύρων. Ειδικά τον κύριο Κατσούλη, τι να πω.
Και θα πω το εξής, δεν ξέρω, βλέπω τα κείμενά του, τα οποία εμένα και ως μηχανικό και ως άνθρωπο μου φαίνονται άρτια, αλλά δεν έχει αυτό σημασία. Έχετε υπόψη σας ότι όταν εξετάζονται κλίματα της μαφίας, υπάρχουν και άνθρωποι μέσα από εκεί που καταθέτουν? Τι καλούμε δηλαδή ως μάρτυρες? Γιατί έγινε αυτή η αποδόμηση του χαρακτήρα ενός μάρτυρα για να μην έρθει εδώ? Και εγώ να δεχτώ ότι δεν είναι καλοί όλοι οι άνθρωποι που καλούμε. Δεν θα έρθουν να πούν αυτό που ξέρουν. Ποια λογική είναι αυτή? Απαράδεκτη έκθεση σε ό,τι αφορά την υγεία του μηχανοδηγού. Έγινε και το αντίστοιχο εξώδικο από την οικογένεια. Χωρίς δικογραφία, πολλά έγγραφα δεν έχουν κατατεθεί. Η μαύρη τρύπα, είπαμε, της πυρκαγιάς. Θα φέρω όμως και λίγο χαρακτηριστικά για την εξέταση κάποια στιγμιότητα μαρτύρων του κυρίου Τρεζάκη, του κυρίου Βίνη, του κυρίου Καραμαλή. Εδώ υπάρχει μεθόδευση και ήταν η ίδια. Στημένες ερωτήσεις, πολλές φορές άσχετες. Δεν μπορώ να μην το σχολιάσω. Τι είναι αυτό που σας έκανε να ασχοληθείτε με το σιδηρόδρομο όταν ήμουν μικρός? Δεν γίνεται αυτό. Δεύτερο, κάθε φορά που ετίθεται ερώτηση από την αντιπολίτευση, που η αλήθεια είναι πολλές φορές ήταν πιεστικές και δύσκολες για να εκμεύσουν μια απάντηση, αλλά θα ρίχνανε φως στην υπόθεση, άρχιζε η χοροδία. Έξαλλοι συνάδελφοι της πλειοψηφίας διάκοπταν και μάλιστα με μέθοδο. Αρχίζαν από πίσω, ερχότανε στη μέση, συνεχίζανε. Και στο τέλος, βεβαίως, κορύφωνε ο κύριος Τσαβδαρίδης. Ο κύριος Φωτήλας ήταν μπροστά και είχε ιδιαίτερο ρόλο. Εν τω μεταξύ, χανόταν και η ψυχραιμία και εμείς τη χάναμε. Και τότε επενέβαινε το Προεδρείο, αγανακτισμένος ο πρόεδρος, καμιά φορά και η αντιπρόεδρος, πότε ως αποσιολόγος, πότε ως γυμνασιάρχης και ούτω καθεξής. Εγώ λέω λοιπόν, αφήστε τα, κύριε συνάδελφοι, αφήστε τα. Είναι σε βίντεο όλα αυτά, φαίνονται. Είναι πραγματικά πιο αποδοτικό να λέει κανείς πολλά ψέματα ή καλύτερα μόνο ψέματα παρά λίγα. Τα λίγα μπορεί κάποιος να τα αποδομήσει. Τα συνεχόμενα, τα ξεδιάντροπα, τα ανερμάτιστα ψέματα, πώς να τα απαντήσεις, ειδικά σε ένα τέτοιο περιβάλλον? Στην Εξεταστική Επιτροπή, δηλαδή, όπου το Προεδρείο και οι βουλευτές της πλειοψηφίας δεν επιτρέπουν δύσκολες ερωτήσεις. Εν χορό, ή τάχα αυθορμήτως, ή θυμωμένοι, ή θυγμένοι, ή γιατί έτσι θέλουν τέλος πάντων, διακόπτουν, φωνάζουν, προσβάλλουν. Αλλά ας μείνω λίγο στην εξέταση του κυρίου Καραμαλή. Μέσα σε αυτό λοιπόν το εντελώς προστατευμένο περιβάλλον, εμφανίστηκε προετοιμασμένος και διαβασμένος και ξαναείπε το αφήγημα περί ανθρώπινου λάθους. Μάλιστα. Οι ψευδείς απαντήσεις ανά θέμα ήταν γραμμένες μπροστά του. Ακόμα και την Οδύνη τη διάβασε μέσα από το κείμενο. Επειδή τα χαρτιά που είχε όμως ήταν πολλά και έπρεπε να τα διαβάσει όλα, απαντούσε εφόλης της ύλης, ό,τι ερώτηση και αν του γινόταν. Επομένως ήταν πολύ δύσκολο να τεθούν πολλές ερωτήσεις, γιατί το Προεδρείο κρατούσε ρολόι, καρότο και μαστίγιο. Το ψέμα όμως, αγαπητοί συνάδελφοι, έχει κοντά ποδάρια. Σήμερα θα μπορούσε να είναι η τελευταία ευκαιρία της πλειοψηφίας να σώσει ό,τι μπορεί να σωθεί από την αξιοπιστία. Δεν το κάνει. Δεν μπορούμε να συμπράξουμε έτι περαιτέρω στη συγκάλυψη. Ελπίζουμε ότι οι δικαστικές αρχές θα αξιοποιήσουν τα στοιχεία που καταθέσαμε και θεωρώ ότι ήταν αρκετά. Με τα δυσκολιών βεβαίως, αλλά τα καταθέσαμε. Και θέλω να πω και κάτι τελευταίο. Ακούστε, εδώ βρισκόμαστε για να εκπροσωπήσουμε τα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Σας καλώ λοιπόν, θα μπορούσα μάλλον τώρα είναι αργά, να ακούσετε τη συνείδησή σας. Όπως και όταν ψηφίσετε το νόμο για όλους, εκεί κατά συνείδηση ψηφίσατε. Και δεν κάνετε το ίδιο για ένα τόσο σοβαρό έγκλημα κατά 57 ανθρώπων. Είπε ο κύριος Φωτήλας για ότι επενδύουμε στον ανθρώπινο πόνο. Είμαι αυτή που λιγότερες φορές από όλους αναφέρθηκα στο 57 άνθρωποι, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Εγώ όμως θα πω, θα εντυγυρίσω και θα πω, εσείς έχετε έλλειψη ενσυναίσθησης για τον ανθρώπινο πόνο. Θα βγουν 9 απορίσματα, περιμένετε. Το ένα θα ήταν της πλειοψηφίας, που θα καταγραφεί στην ιστορία των εξεταστικών επιτροπών της Ελληνικής Βουλής ως η πιο προκάλυπτη συγκάλυψη στην ιστορία της. Λοιπόν, δηλώνω ως Νέα Αριστερά ότι δεν μπορούμε να γίνουμε συνένοχοι σε αυτή τη μεθόδευση. Θα αποχωρήσουμε κι εμείς και θα μας κρίνει και θα σας κρίνει ο ελληνικός λαός. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ την κυρία Πέρκα. Το λόγο έχει ο κύριος Δημητριάδης από τους Σπαρτιάτες. Κύριε Πρόεδρε, θα πω κάτι. Αυτή η εξαστική έχει μια ιδιαιτερότητα. Ασχολείται και διερευνά τη χειρότερη σιδηροδρομική και τραγωδία στην ιστορία της Ελλάδος. Έχουν 57 ανθρώπους που πέθαναν, που σκοτώθηκαν. Γι' αυτό το λόγο έχουμε ένα ιδιαίτερο βάρος, ένα ιδιαίτερο καθήκον, και αυτό το νιώθω μέλος της Επιτροπής τόσο καιρό, να δελευκάνουμε όλες τις πτυχές που σχετίζονται με αυτό το έγκλημα. Και το όλο έγκλημα είναι συνείδητα βασικά. Λοιπόν,
Εμείς τόσο καιρό προσπαθήσαμε θεσμικά να βοηθήσουμε την Επιτροπή και γενικότερα και τον ελληνικό λαό και όλες τις αρχές που σχετίζονται με αυτό το έγκλημα να διερευνήσουν όλες τις πτυχές αυτού του εγκλήματος των Ντεμπών. Ακούγαμε συνεχώς την κυβερνητική λογοπαιχνία να μας διαβεβαιώνει ότι ο κατάλογος είναι δυναμικός και ότι θα προσθέτουν νέοι μάρτυρες. Δυστυχώς σήμερα, με τα λύπη μας διαπιστώσαμε ότι τελικά αυτό ήταν μια πρόφαση. Δεν θέλαμε τελικά να υπάρξουν νέοι μάρτυρες, θέλαμε απλώς να το κλείσουμε το θέμα στις 20 Φεβρουαρίου. Και δυστυχώς θα κλείσουμε την Επιτροπή χωρίς να έχουμε απαραίτητα στοιχεία που σχετίζονται με το έγκλημα των Ντεμπών, όπως για παράδειγμα την Πικαριά, δεν θα έρθουν εδώ οι περιογνώμονες, χωρίς να έρθουν ουσιώδεις μάρτυρες όπως και ο Τσαλίδης. Έγινε θέμα την προηγούμενη εβδομάδα με ένα έγγραφο που δημόσιευσε στην Εφημερίδα Δημοκρατία. Όπως ο κ. Γενιδούνιας, και να σα πω κάτι, επειδή ακούστε ότι είναι κομματικός τέλεχος, δεν με ενδιαφέρει αυτό εδώ. Να σα πω ότι εδώ πέρα ήταν και στελέχοι ή θανάτων που ήταν στελέχοι της Δημοκρατίας. Δεν τους κρίναμε, τους κάναμε ερωτήσεις βασικά. Όπως ο καθένας κάπου ανήκει. Όλοι μας κάπου ανήκουν βασικά. Επομένως λοιπόν θα έπρεπε όλοι να έρθουν εδώ πέρα και να τους ακούσουμε τι θα πούνε. Δεν μπορούμε, ξέρετε, να προδικάζουμε τις μαρτυρίες κάποιων ανθρώπων πριν καν έρθουν στην Επιτροπή. Ας έρθουν να τους ακούσουμε, όπως ο κ. Κατσιούλης, όπως και άλλοι μάρτυρες, όπως ο κ. Πιλιόπουλος. Ένα άλλο δε που δεν θα πάρουμε ποτέ απάντηση δυστυχώς στην Επιτροπή είναι γιατί έγινε το μπάζωμα. Ο κ. Αγοραστός ήρθε εδώ πέρα και επικαλέστηκε το δικαίωμα της σιωπής. Όμως, να πω, δεν ήρθε ο κ. Στραντόπουλος. Ο κ. Στραντόπουλος είχε ουσιώδη ρόλο, κομβικό ρόλο. Τι συνέβη τότε, έδωσε διαταγή, τι έκανε, δεν θα το μάθουν ποτέ. Είναι κάποια πράγματα, ξέρετε, τα οποία έχουμε ιδιαίτερο καθήκον και ιδιαίτερο. Μας κοιτάζει όλος ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή και η εξηγήση των 5 θεμάτων. Έχω λοιπόν και εγώ και όλοι μας ένα ιδιαίτερο καθήκον να πράξουμε τα μέγιστα, τα όσα θέλουμε, για να δελευκάνουμε όλες τις πτυχές. Δυστυχώς με αυτό το οποίο γίνεται σήμερα, πολλοί πάμε δεν θα το πράξουμε. Διότι λείπουν ουσιώδεις μάρτυρες, ουσιώδη κομμάτι από το παζλ που αφορά το εγκλήμα των Ντεμπών, τα οποία δεν τα δελευκάνουμε ποτέ. Εμείς λοιπόν, ως Σπαρτιάτες, δεν μπορούμε να το νομιμοποιήσουμε αυτό εδώ. Εμείς καταγγέλνουμε αυτή την απόπειρα μεθόδευσης, καταγγέλνουμε αυτό το οποίο γίνεται και με τα λύπη μας, και το λέω πάντοτε, εγώ ήθελα πάντοτε να μείνω μέχρι το τέλος, αποχωρώ την εξαστική. Θα αποχωρήσουμε διότι δεν μπορούμε εμείς να συνεχίσουμε, επειδή γνωρίζω και άτομα προσωπικά που χάσαν τους δικούς τους, εγώ δεν μπορώ να σου φτιάξω τα μάτια αυτή τη στιγμή. Θα έχω πρόβλημα συνειδήσεως. Γι' αυτό λόγω αποχωρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ τον κύριο Δημητριάδη, ο κύριος Βρετός τώρα. Κύριε Πρόεδρε, η ομόφωνη σχεδόν απόφαση της Βουλής για σύσταση εξεταστικής των πραγμάτων του εγκλήματος των Ντεμπών Επιτροπής θα έπρεπε να αποτελεί μιας μοναδικής σημασίας απόφαση για την ελληνική δημοκρατία. Σκοπός της βέβαια δεν ήταν να αναδειχθούν ποινικές ευθύνες πολιτικών προσώπων και να εξελιχθεί σε ουσιαστική προανακριτική. Λέω σκοπός βέβαια δεν ήταν να αναδειχθούν ποινικές ευθύνες πολιτικών προσώπων και να εξελιχθεί σε μια ουσιαστική προανακριτική επιτροπή. Γιατί αυτό φάνηκε και αρχικά, αλλά ήταν και η τοποθέτηση του κυρίου Καραμαλή, πως ήταν μια διαδικασία όταν ο ίδιος τουλάχιστον ψήφισε για να εξεταστεί ως μάρτυρας, ήταν μια επιτροπή ανάδειξης του διαχρονικού οικονομικού εγκλήματος, διασπάθησης του δημοσίου χρήματος, διαπλοκής μεταξύ εθνικών εργολάβων, πολιτικών ελεκτικών αρχών, στελεχών, ενίοτε συνδικαλιστών, όλα αυτά που με μια λέξη παγκοσμίως χαρακτηρίζονται ως διαφθορά. Μια διαφθορά κόστους για τους Έλληνες πολίτες, ύψους σε πραγματικές τιμές πάνω από τα 20 δις, πολλαπλάσιας όμως οικονομικής ζημίας, με απροσδιόριστες και υπόλοιπες και άλλες επιπτώσεις στην παραγωγική ανάπτυξη της πατρίδας μας, σε μια περίοδο χρονική διάρκειας πέρα των 27 ετών. Προφανής επομένως η προσπάθεια συγκάλυψης του πραγματικού εγκλήματος των Ντεμπών, των 57 γνωστών φωνευθέντων, του ενός αγνώστου εξαϊλωθέντος και των 180 εγκευματιών βαριά και ελαφρά τραυματισμένο. Εφανάσταται όμως και η προσπάθεια συγκάλυψης, διάχυσης και μη απόδοση ποινικών ευθυνών για τους κυβερνητικούς αξιωματούχους σε όλη την ιεραρχική κλίμακα. Παρά τα αυτά, εμείς στη Νίκη πιστεύαμε πως στη μνήμη των νέων κυρίως ανθρώπων πρέπει να συμφωνήσουμε στη σύστασή της για λόγους δημοσιότητας. Έκθεσης δηλαδή στην κοινωνία της υποκριτικής στάσης των μελών της Νέας Δημοκρατίας και πίεσης στις ανακριτικές και δικαστικές αρχές. Αρχές που από την πρώτη στιγμή επέδειξαν οθρότητα, αργά αντανακλαστικά και βαριά ελληματικές αμέλειες σύμφωνα με τις δημόσιες καταγγελίες των συγγενών θυμάτων του ομαδικού εγκλήματος. Άμεσα με την έναρξη των εργασιών της Επιτροπής, η κυβερνητική πλειοψηφία επέβαλε την παρελκυστική στρατηγική τακτική της στον κατάλογο των μαρτύρων, στη σειρά εξετασής τους
και στις τεχνικές εντάσεις στις οποίες κατέφευγε για διαστρέβλωση των συμπερασμάτων και τη σοβαρότητα της ίδιας στην ουσία επιτροπής. Όμως το φόβερο έγκλημα δεν μπόρεσε και δεν μπορεί κανείς να το αποκρύψει από την αλάνθαστη συνειδησιακή ευθυκρισία του λαού. Η συντριπτική πλειοψηφία των μαρτύρων δεν κατέθεταν την πλήρη αλήθεια, ακούστηκε από όλες τις πλευρές, ή την κατέθεταν με ανακρίβειες, μεγάλες περιόδους σιωπής και ακόμα μεγαλύτερα διαστήματα ολικής ή και παραμερικής και παραπλανητικής αμνησίας. Ακόμα όμως και κάτω από αυτές τις συνθήκες, αυτή η Επιτροπή δεν ήταν σαν όλες τις άλλες που εξέταζαν φαινόμενα οικονομικού εγκλήματος, διαπλοκής και διαφθοράς. Εμείς οι εκπρόσωποι της Νίκης, το τακτικό και αναπληρωματικό μέλος, από την πρώτη συνεδρίαση στοχεύσαμε στην ανάδειξη των ποινικών πιθανών ευθυνών πολιτικών προσώπων που είχαν την ευθύνη κύρια κατά τη συγκυρία της ελεύθερης εγκληματικής με τοπικής σύγκρουσης στην ίδια γραμμή των δύο αμαξοστοιχειών, αλλά και στις εμφανέστατες ενέργειες συγκάλυψης, παραποίησης και απόκρυψης των εχοποιητικών στοιχείων από κυβερνητικά, αυτοδιοικητικά κλιμάκια, στελέχη του ΟΣΕ και άλλες υπηρεσίες. Συγκεκριμένα, ο μεταβατικός πρόεδρος του ΟΣΕ, γνωστός του Υπουργού κ. Καραμαλή και όχι μόνο, πιθανόν και φίλος, πάντως πολύ γνωστός, που ορίστηκε υπό της Υπουργίας Γεραπετρίτη μετά τον έγκλημα των Ντεμπόν, ψευδώς διαβεβαίωσε πως η οδηγία 1 του 2011 της Αρχής Προστασίας Δεδομένων επέβαλε στον ΟΣΕ να σβήσουν τα αρχεία των καταγραφικών στο εμπορευματικό σταθμό της Θεσσαλονίκης και να εξαφανιστούν στοιχεία βιντεοσκοπημένα για τα πιθανά παράνομα έβλεκτα υλικά, πιθανότατα για μας, σίγουρα για ακόμα πιο ουσιαστικά έβλεκτα υλικά που μετέφεραν οι τρεις πρώτες ανοιχτές πλατφόρμες του εμπορικού σειρμού πάνω από τα δηλωμένα ελάσματα. Στη δε πρότασή μας να παρεπευθεί ο πρόεδρος του ΟΣΕ στις αγγελικές αρχές για να εξεταστεί για ψευδορκία που υποστηρίχθηκε ομόφωνα από όλους τους εκπροσώπους της αντιπολίτευσης, η πλειοψηφία της Νέας Δημοκρατίας δεν συνένεσε, με αποτέλεσμα να αποδειχθεί για άλλη μια φορά η πρόθεσή της να μην αποκαλυφθεί η αλήθεια και η πραγματική υπεύθυνη του εγκλήματος. Για την κυβερνητική πλειοψηφία, για τον Υπουργό κ. Καραμαλή, για τον Ιταλό Διευθύνοντα Σύμβουλο της πρώην ΟΣΕ, ήταν εμφανές πως εξυπηρετούσε το σενάριο πως για όλα έφταιγε ο παράνομα και σφιτρολογικά τοποθετημένος μέσω κινητικότητας σταθμάρχης της Λάρισας. Επίσης, για την κυβερνητική πλειοψηφία εξυπηρετούσε και το σενάριο, το απίθανο, το αδιανόητο, πως ένα τρένο επιβατικό που με πολλές δολιοφθορές και καθυστερήσεις έφυγε χωρίς δείγματα επικοινωνίας, χωρίς δηλωμένα δείγματα επικοινωνίας των τριών μηχανοδηγών από το σταθμό της Λάρισας μέχρι και τη μοιραία συνάντηση με την εμπορική στο τούνελ του Ευαγγελισμού, το σενάριο, το απίθανο, το ξαναλέω, το αδύνατο, για ταυτόχρονο τριπλό κεφαλικό ή και τριπλό έφραγμα και στους τρεις μηχανοδηγούς της αμαξοστοιχίας. Ακόμα τραγικότερο ήταν το αφήγημα των κυβερνητικών μελών της Επιτροπής, πως δεν ήταν απαραίτητο να καταθέσει ο Περιφερειάρχης κ. Αγοραστός, πριν βεβαίως καταστεί κατηγορούμενος, ώστε να χρησιμοποιήσει το νομικό δικαίωμα της σιωπής και να μην εξεταστεί για το προκλητικό, πανάκριβο και παράνομο μπάζωμα του πεδίου του εγκλήματος έξω από το τούνελ. Μπάζωμα που είχε σαν σκοπό μετά τη σύσκεψη του κυβερνητικού κλιμακίου με Τριαντόπουλους, Πλεύρη, Αγοραστούς και όλους αυτούς τους προβλεπμένους παρά τον Πρωθυπουργό υπουργούς και αναπληρωτές υπουργός, έτσι ώστε να μην είναι δυνατόν να ερευνηθεί στο πεδίο αν υπήρχαν και εκεί δείγματα του υλικού που προκάλεσε αυτήν την μεγάλη ισχύως υπομορφή μανιταριού έκρηξης, αλλά και της τεράστιας ένταση λόγω των θερμικών φορτίων της πυρκαγιάς που κατέκαψε εγκλωβισμένους και μη ζωντανούς επιβάτες. Το δε κόστος του μπαζώματος που έφτασε στο ύψος των 650.000 ευρώ, όταν σε τιμές αγοράς τρεις τηλεσκοπικοί γερανοί, δύο μπουλντόζες, μία τσάπα, 20 φορτηγά, λίγα κυβικά σκύρα και μερικά τετραγωνικά τρίματα πίσας, για τρεις μέρες με τα δυσκολίας ξεπερνούν το κόστος των 50.000 ευρώ.
Γεγονός που εγείρει και άλλα θέματα εξεταστέα από τις ανακριτικές αρχές και την ΕΑΔ, την Ελληνική Αρχή Διαφάνειας. Τελευταία αξιολογήσιμη είναι η Επιτροπή Γεραπετρίτη, η οποία διορίστηκε από τον Υπουργεύοντα όχι για να διερευνήσει για την κυβέρνηση παράλληλα με τις υπόλοιπες αρχές τα αίτια του εγκλήματος, αλλά για να αναδείξει τις διαχρονικές συστημικές κακοδυναμίες του ελληνικού σιδηρόδρομου. Μιας επιτροπής δηλαδή, της οποίας ο ένας καθηγητής μέλος κατέθεσε πως δεν γνώριζε ποιος και με ποιον τρόπο ετήθηκε την παροχή στοιχείων και ποιος ή ποιοι παρήγαν τα στοιχεία βάσει των οποίων συνέταξαν το πόρισμα. Το μόνο σημαντικό και αναξιολόγητο από την εξεταστική, όπως και τόσα άλλα, ακόμα στοιχείο της Επιτροπής Γεραπετρίτης που κατέθεσε ο πρόεδρός της, ήταν το αντίγραφο της κατάθεσης του υπεύθυνου του μεταφορικού έργου, ο οποίος φαίνεται να κατέθεσε από τα πρακτικά αυτού του αντιγράφου, παραδόξως, παρουσία και άλλους στελέχους στο ΣΕ. Άρα γιατί θα πρέπει οι μάρτυρες να έχουν μια συμφωνία και ομερτά και να εξετάζονται παράλληλα για να βλέπει ο ένας τι λέει ο άλλος, που όμως δυστυχώς δεν πρόλαβε να καταθέσει και στον ανακριτή, γιατί ατυχώς και συμπτωματικώς σκοτώθηκε λίγες μέρες μετά την κατάθεσή του σε ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα στο Λαγονίσι. Στο τέλος, μερικές πολιτικές κρίσεις για τη Σύμβαση 717 και τη συμπληρωματική της. Στη βάση του 2014 χρονικής διάρκειας διετίας, έστω το μέγιστο τριετίας, για την εγκατάσταση αυτομάτων συστημάτων ασφαλείας και απόλυτης προστασίας της ανθρώπινης ζωής, οι οποίες αποτελούν το χαρακτηριστικό παράδειγμα διαφθοράς και διαπλοκής και οριζόντιας και διαχρονικής εγκληματικής ευθύνης των κομμάτων και αποκομμάτων της εξουσίας και οι οποίες μαθηματικά η μη ολοκλήρωση των συμβάσεων οδήγησε νομοτελειακά στο έγκλημα των Ντεμπών. Αυτό δεν αποτελεί άλοθη για τη διοίκηση τον Υπουργό τότε κύριο Καραμαλή και τους υπολείπους που μετά το έγκλημα θέλησαν να συγκαλύψουν την υπόθεση. Για την νίκη εγείρονται ισχυρές ενδείξεις όχι μόνο για τις δεδομένες αυτονόητες πολιτικές ευθύνες που ουσιαστικά δεν έχουν αναλυφθεί, αλλά για ποινικές ευθύνες πολιτικών κυβερνητικών προσώπων σε όλη την κλίμακα της ιεραρχίας. Ήθε η μνήμη των θυμάτων, η δικαίωση των συγγενών τους να αναγκάσουν, να υποχρεώσουν τη δικαιοσύνη να αποδώσει δίκαια κρίση στο όνομα του ελληνικού λαού και να μην υποχωρήσει στις πιέσεις και μεθοδεύσεις των συμφερόντων που ήταν τόσο εμφανείς σε αυτή τη δημόσια συζήτηση και συνεδριάσεις της Εξεταστικής Επιτροπής. Ευχαριστώ. Το λόγο τώρα έχει η κυρία Καραγεωργοπούλου. Κύριε συνάδελφε, κύριε πρόεδρε, εμείς δεν θα σας δώσουμε λευκή επιταγή, ούτε θα σας αφήσουμε ανεξέλεγκτα να κάνετε ό,τι αποφασίζετε. Θα μείνουμε για να παλέψουμε για την αξία της ζωής, τη μνήμη των θυμάτων, για τους επιζώντες συγγενείς, για τους τραυματίες και για τον ελληνικό λαό που προσδοκά και περιμένει και ελπίζει στην απονομή της δικαιοσύνης, στην απόδοση του δικαίου. Ο ΣΥΡΙΖΑ που διαμαρτύρεται είναι εκείνος που συνέπραξε μαζί σας για την αποβολή της κυρίας Κωνσταντοπούλου από την αρχή των συνεδριάσεων, η οποία, εάν ήταν παρούσα, σαφώς και θα είχε εξελιχθεί μία άλλη επιτροπή και όχι η επιτροπή που αποφασίσατε να οργανώσετε με έναν τρόπο τον μηχανισμό υπόθαλψης ενόχων, κατά περίπτωση ακόμα και με τη σύμπραξη του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ κατά την εξέταση των πρώτων μαρτύρων που διετέλεσαν υπουργοί επικυβερνήσεων ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ. Το κάνατε και συνεχίζετε να το κάνετε μέχρι τέλους και μέχρι σήμερα με έναν απροκάλυπτο τρόπο, χωρίς κανένα ταλέντο, εκτιθέμενος πανταχώθεν. Ο ελληνικός λαός είναι εκείνος ο οποίος αξιολογεί και σας κρίνει και θα κρίνει και περαιτέρω τις πράξεις και τα πορίσματά σας. Μας κάνει τρομερή εντύπωση το γεγονός ότι ο κύριος Τσαβδαρίδης, ως προηγούμενος εισηγητής της πλειοψηφίας, διατυμπάνιζε σε πάρα πολλές συνεδριάσεις κατόπιν ετοιμάτων μας για διεύρυνση του καταλόγου των μαρτύρων ότι ο κατάλογος είναι δυναμικός. Ο κατάλογος θα διευρυνθεί.
αναμένεται μέχρι να ολοκληρωθεί ο πρώτος κύκλος μαρτύρων και θα ακολουθήσει δεύτερος κύκλος. Και σαφώς αναγνωρίζουμε ότι ακριβώς γι' αυτό παραμένει ο κατάλογος ανοιχτός. Πού είναι ο κύριος Τσαβδαρίδης? Αντικαθίσταται φυσικά από τον κύριο Φωτήλα, ο οποίος έχει πάρει την ίδια εντολή να εμπέξει τον ελληνικό λαό και εμάς ως αντιπολίτευση με μια τακτική η οποία συνάδει πλήρως με το κλίμα που έχει διαμορφωθεί κατόπιν των τελευταίων εξελίξεων που έχει αναδείξει ο αρμόδιος ανακριτής της δικογραφίας στη Λάρισα, ο κύριος Μπακαΐμης, ο οποίος έχει ζητήσει τη συσχέτιση της δικογραφίας της Λάρισας με αυτήν της Ευρωπαίας Εισαγγελέα για την μη ολοκλήρωση της Σύμβασης 717, έχοντας συμπεράνει ότι ακριβώς η μη ολοκλήρωση της Σύμβασης 717 άγει στο συμπέρασμα ότι το έγκλημα των Τεμπών έχει τελεί σε απόλυτη αιτιώδη συνάφεια με την μη ολοκληρωμένη αυτή σύμβαση. Συνεπώς, η συγκάλυψη είναι κάτι το οποίο διαφαίνεται από την αρχή των συνεδριάσεων. Η αναζήτηση των δικογραφιών από την πλεύση ελευθερίας έχει γίνει με την παρουσία ακόμα της Ζωής Κωνσταντοπούλου. Δεν διεκδικεί ο ΣΥΡΙΖΑ τον λόγο να ισχυρίζεται ότι εσχάτως ανακάλυψε ότι χρειάζεται οι βουλευτές και μέλη της Επιτροπής να έχουν την δικογραφία αυτή. Έχουμε αναζητήσει με έγγραφό μας από τον Νοέμβριο του 2023 να συσχετιστούν οι δικογραφίες ποινικές όσες αφορούν το έγκλημα των Τεμπών και να διαβιβαστούν μαζί με την δικογραφία της Ευρωπαίας Εισαγγελέας τα μέλη της Επιτροπής. Το αρνηθήκατε και σαφώς δεν είχαμε εκείνη τη γνώση και ενημέρωση ώστε να φωτίσουμε ακόμα περισσότερο όλα όσα χρειάζεται να μάθει και ο τελευταίος Έλληνας πολίτης αυτής της χώρας, όπου δυνητικά είναι το επόμενο θύμα σε περίπτωση κυκλοφορίας στον ελληνικό σιδηρόδρομο και χρήσης των ελληνικών τρένων. Συνεπώς, παραμένουμε στην Επιτροπή. Δεν θα σας αφήσουμε ανεξέλεγκτους. Σαφώς ο κατάλογος των μαρτύρων θα έπρεπε τουλάχιστον να κάνετε σεβαστό ότι θα έκανε να έχει διευρυνθεί με δύο τουλάχιστον μάρτυρες οι οποίοι έχουν αποστείλει πρόσφατα επιστολές τους με τις οποίες ζητούν να καταθέσουν οι ίδιοι γιατί γνωρίζουν πραγματικά περιστατικά τα οποία θα ήθελαν να εκθέσουν σε εμάς και φυσικά και στην ελληνική δικαιοσύνη. Είναι η Μάγδα Γεροντίδου, που δεν αναφέρθηκε από κάποιον μέχρι τώρα. Είναι ο Χρήστος Κατσιούλης, που έχει αναφερθεί. Και εννοείται πως είναι και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο οποίος είναι ο πρώτος εποπτεύων το επιτελικό κράτος που έχει δημιουργηθεί. Ακριβώς μετά είναι ο κύριος Τριαντόπουλος, ο οποίος θα έκανε να δώσει απαντήσεις για την αλλίωση του χώρου και την ατιμωτική και προσβλητική μεταφορά λειψάνων, οστών και ιστών των νεκρών σε άγνωστο καταρχήν σημείο και μετά γνωστοποιηθέν. Και σίγουρα θα έπρεπε να έρθουν μάρτυρες που αναφέρθηκαν από συναδέλφους που αποχώρησαν, όπως είναι ο κύριος Τσαλίδης, ο κύριος Πιλιόπουλος, ο κύριος Γεννηδούνιας, ο κύριος Τρευλός, που αναφέρθηκε από το ΚΚΕ, που παραμένει, ο κύριος Καραγιάννης, ο κύριος Παναγιώτου, ο κύριος Εξάρχου, δεν αντιλέγουμε. Δεν είναι τόσοι πολλοί που για κάποιο λόγο δεν θα έπρεπε να συνεχιστούν οι εργασίες αυτής της Επιτροπής για 2 εβδομάδες ενδεχομένως ακόμα, προκειμένου να εξεταστούν όλοι αυτοί οι μάρτυρες. Αλλά προφανώς υπάρχει κάτι που σας πιέζει
και θέλετε να κλείσετε όλη τη διαδικασία, ειδικά μετά τις αποκαλύψεις του κυρίου Μπακαΐμη και τις πρόσφατες ενεργείες του. Προφανώς δεν σας βοηθά η επικαιρότητα, δεν σας βοηθά η εξέλιξη των πραγμάτων και φυσικά η έκθεση των γεγονότων, όπως συνέβη την τελευταία φορά με την εξέταση του κυρίου Καραμανλή. Είσαστε υπόλογοι όμως και απέναντι στην ελληνική δικαιοσύνη και απέναντι στον ελληνικό λαό. Ευχαριστώ. Ο κύριος Φλώρος. Κύριε Πρόεδρε, είμαι βαθύτατα προβληματισμένος, να πω την αλήθεια. Και με όσα έχω ακούσει μέχρι στιγμής, εντάξει, για τους μάρτυρες δεν θέλω να επαναληφθώ. Τους έχουμε ζητήσει επανειλημμένα. Ξέρουμε ποια είναι τα ονόματα, ξέρουμε ότι δεν πρόκειται να έρθουν. Ήδη έχει ανακοινωθεί ότι σήμερα θα είναι και το κλείσιμο της αυλαίας. Είμαι πραγματικά σε σκέψη εδώ και πάρα πολλή ώρα για το αν πρέπει να φύγω ή να παραμείνω στην εξεταστική μέχρι και το τέλος. Όμως, με δεδομένο ότι ο κύριος Πλεύρης δεν διώκεται και επειδή είχε πάρει μέρος και στο συντονιστικό που είχε λάβει, είχε πάρει μέρος και ο κύριος Αγοραστός, μπορώ να κάνω τις ερωτήσεις που θα μπορούσα να κάνω και στον κύριο Αγοραστό. Ήτανε μαζί και οι δύο. Συνεπώς θα μείνω στην Επιτροπή, παρότι πραγματικά μετά από όλα αυτά που έχω δει αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να έχω κι εγώ αποχωρήσει. Όμως θα μείνω, θα το πάω μέχρι τέλους και δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Φλώρο. Κύριε Φωτήλα, για να καλέσουμε και τον μάρτυρα. Ναι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καταρχάς να πω ότι σήμερα ζήσαμε πραγματικά σε αυτή την αίθουσα απίστευτες, τραγελαυτικές και αντιθεσμικές καταστάσεις. Είμαι πραγματικά έκπληκτος που δεν βρέθηκε ένα συνάδελφος και δυνομικός να θίξει το ζήτημα αυτό που ζήσαμε πριν με τον κύριο Κόκαλη. Ο κύριος Κόκαλης έφερε ένα χαρτί, το οποίο το είχε αυτός από την εισαγγελέα εφετών, μας έλεγε ότι θα σας έρθει σε λίγο. Προφανώς κάτι ήξερε. Μας ήρθε σε λίγο. Μας ήρθε λίγα λεπτά αφότου γεννήθηκε το ζήτημα. Πραγματικά εδώ γεννιέται ένα τεράστιο ερώτημα. Ποια είναι η σχέση του κυρίου Κόκαλη με την εισαγγελία εφετών Λαρίσης? Δεν ξέρω, αλλά νομίζω και ο πιο καλόπιστος του γεννιούνται ερωτήματα. Τώρα, να πούμε δύο πράγματα, αφού πρέπει να κάνουμε μαθήματα νομικής παιδείας, αρχές, γενικές αρχές δικαίου που μαθαίνουμε στο πρώτο εξάμηνο, να πούμε ότι η Επιτροπή μας, όπως και η Βουλή, δεν παρεμβαίνει για ό,τι χρειάζεται μέσω της δικαιοσύνης, στην ίδια τη δικαιοσύνη. Δεν πρέπει και δεν μπορεί να το κάνει. Παρεμβαίνει μέσω του Υπουργού Δικαιοσύνης. Αυτό κάναμε, φαίνεται από το ίδιο το έγγραφο το οποίο μας κατέθεσε ο κύριος Κόκαλης, που ακόμα δεν ξέρουμε πώς ακριβώς το έλαβε και με ποιες συνθήκες, αλλά είναι πασιφανές ότι η δουλειά μας έχει γίνει με τον τρόπο που πρέπει να γίνει. Οποιοδήποτε άλλος τρόπος, ο τρόπος που χειρίστηκε ο κύριος Κόκαλης αυτό την υπόθεση ήταν έκνομος, ήταν πραγματικά έκνομος. Η διάκριση των εξουσιών, η ίδια η διάκριση των εξουσιών, επιβάλλει να μην υπάρχει παρέμβαση ανάμεσα στο βουλευτή και στη δικαιοσύνη. Οποιαδήποτε διευθέτηση ζητήματος γίνεται μέσω του Υπουργού. Αλλιώς μπορεί να θεωρηθεί παρέμβαση. Επίσης, ο κύριος Κόκαλης δεν γνωρίζει ότι σε ένα στάδιο που η ανάκριση είναι μυστική, το να μας έρθει εδώ μια μυστική δικογραφία και να βγει στο δημόσιο λόγο, διότι είναι δημόσια η συνεδρίασή μας, κινδυνεύει να τυνάξει όλη την προανάκριση και την ανάκριση στον αέρα. Αυτά είναι ζητήματα που τα ξέρει και ένας φοιτητής εξαμήνου. Η κυρία Κωνσταντοπούλου που ζητάει προφανώς και με άλλη ιδιότητα. Η κυρία Κωνσταντοπούλου είναι συνήγορος σε αυτή την υπόθεση. Έχει άλλο θεσμικό ρόλο. Αλλά ο δικός μας ο θεσμικός ρόλος δεν είναι πουδενή να παρεμβαίνουμε εμείς στον εισαγγελέα για να του ζητήσουμε ή να συζητήσουμε μεταξύ μας θέματα που άπτονται της Επιτροπής. Δηλαδή απορώ πως ακούγονται αυτά τα πράγματα στον αέρα. Και έρχεται ένα χαρτί που το έχει ο κύριος Κόκαλης, το έχει ο κύριος Βαξεβάνης, το έστειλε η εισαγγελία και δεν το έχουμε εμείς. Το αποκτήσαμε όταν προφανώς βγήκε η γκάφα στον αέρα. Τώρα, να πούμε και κάτι άλλο.
σε σχέση με το αίτημα της διακοπής της δίκης. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την επιτροπή, γνωρίζαμε ότι υπήρχε ήδη ανοιχτή η ποινική διαδικασία. Το έγκλημα των Τεμπών ήταν ήδη στο στάδιο της ανάκρισης. Εμείς δεν κάναμε αυτή την επιτροπή προκειμένου να αμφισβητήσουμε την ελληνική ποινική δικαιοσύνη. Έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη και όποιος δεν έχει να το πει τώρα, εδώ. Και είμαστε πεπισμένοι πως εφόσον υπάρχουν ποινικές ευθύνες προς οπαδήποτε κατεύθυνση, αυτές θα αναζητηθούν και θα αποδοθούν. Όμως το αντικείμενο αυτής της εξεταστικής δεν αφορά μόνο το δυστύχημα των Τεμπών αυτό καθεαυτό. Τα Τέμπη είναι μία πλευρά, η σοβαρότερη, αλλά μία πλευρά της διερεύνησης αυτής της επιτροπής. Δουλειά μας είναι να συμβάλλουμε, το είπα και νωρίτερα, στην αναζήτηση ευθυνών όπου αυτές διαπιστωθούν, βοηθώντας και ποτέ παρακάπτοντας το φυσικό ποινικό δικαστή. Αλλά δουλειά της εξεταστικής είναι επίσης να αναζητήσει και ευθύνες πέραν των ποινικών, καθώς και να διερευνήσει τα αίτια των διαχρονικών παθογενειών των ελληνικών σιδηροδρόμων, να εντοπίσει παραλήψεις, αστοχίες, να τις υποδείξει στις αρμόδιες αρχές, προκειμένου να αποκατασταθούν με σκοπό την ομαλή και ασφαλή λειτουργία των σιδηροδρόμων. Μην ξεχνάμε, υπάρχουν δύο ανοιχτές διαδικασίες στη δικαιοσύνη, μία στην ελληνική, μία στην ευρωπαϊκή, και θα κάνει τη δουλειά της, όπως εμείς κάνουμε τη δική μας δουλειά. Τώρα, για να κλείσω, να πω και δύο λόγια. Η Νέα Δημοκρατία προσήλθε σε αυτή την επιτροπή συναισθανόμενη απολύτως το βάρος της ευθύνης απέναντι στη μνήμη των θεμάτων, των θυμάτων. 57 νεκροί, μία αγνοούμενη, δεκάδες τραυματίες και επιβάτες που έχουν χαραγμένη και θα την έχουν για το υπόλοιπο της ζωής τους την τραγωδία μέσα τους, την ψυχή τους. Για μας δεν ήταν ούτε μία στιγμή αυτοί οι άνθρωποι πολιτικοί όμοιροι, αλλά εκείνοι στη μνήμη και στο όνομα των οποίων έπρεπε και πρέπει να αναζητήσουμε και να πούμε την αλήθεια. Δυστυχώς, οι δυνάμεις της δημαγωγίας και του πολιτικού τυχοδιοκτισμού σήμερα ήρθαν εδώ με διπλό σκοπό. Είτε να ναρκοθετήσουν τη διαδικασία, είτε να τη διαιωνίζουν επάπειρον για να έχουν ένα πολιτικό αφήγημα. Η κυβερνητική πλειοψηφία σήμερα ενώπιον των πολιτών που μας βλέπει καταγγέλει αυτή την παρελκυστική και χωρίς ίχνος ενσυναίσθηση στάση της αντιπολίτευσης. Την ίδια όμως ώρα υποσχόμαστε ότι θα φέρουμε σε πέρα στην αποστολή μας που είναι μία και μόνοι, να λάμψουν όλες οι πλευρές της αλήθειας και προς όλες τις κατευθύνσεις. Θα συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας να συνθέσουμε κατά το δυνατόν ένα κοινό πόρισμα, να βοηθήσουμε με τον τρόπο και τα στοιχεία μας το έργο της δικαιοσύνης για την ταχύτερη απόδοση των ευθυνών. Σας ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ, κύριε Φωτίλα, και από μένα ένα σύντομο σχόλιο για να καλέσουμε και τον επόμενο μάρτυρα. Κοιτάξτε να δείτε. Κύριε Πρόεδρε, επί της ουσίας, ποια είναι η απόφαση, τι κάνουμε δηλαδή? Με την αποχώρηση, λέει, θα σας πω. Λέει η πλειοψηφία, τι λέει η πλειοψηφία, ότι ολοκληρώνεται σήμερα? Η πρόταση της πλειοψηφίας είναι δεδομένη από την αρχή. Τοποθετήθηκε πρώτη ότι ολοκληρώνεται η λίστα. Δεν απάντησε όμως σε μια σειρά ερωτήματα τα οποία θέθηκαν. Και από άποψη ευγένειας τουλάχιστον θα σε είχαν την πρόταση να απαντήσουν. Νομίζω ότι περικλείεται στην αποδοχή της πρότασής της, έτσι όπως εκφράστηκε από τον εισηγητή, τον κύριο Φωτίλα. Ένα-δύο σχόλια και από μένα για να προχωρήσουμε τη διαδικασία, γιατί θέλω να σας ενημερώσω και για άλλα πράγματα. Κοιτάξτε, ένα σχόλιο δικό μου. Επειδή στην υπόθεση με το email αφορά το Προεδρείο. Εποχές πιέσεων προς τους εισαγγελείς, αναφορικά με δικογραφίες, ζήσαμε και στα προηγούμενα χρόνια. Υπήρξε μάλιστα και μια σχετική εξεταστική προανακριτική επιτροπή αυτή της Νοβάρτης. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να πω ότι αυτές τις σκοτεινές ημέρες, δυστυχώς, είδαμε κάποιοι να επιδιώκουν σήμερα να τις αντιγράψουν. Με διασυνδέσεις, με επαφές, με επικοινωνίες εξωθεσμικές με την Εισαγγελία Εφετών Λάρισσας. Είναι απαράδεκτο για τη δημοκρατία μας και το σύστημα δικαιοσύνης μας να βλέπουμε τέτοια πράγματα. Το Προεδρείο να μην ενημερώνεται και να είναι ο πρώτος εκείνος ο οποίος λαμβάνει email και ενημέρωση, ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρω know-how, τεχνογνωσία, από ποιον ίσως πρώην υπουργό έχει πάρει του ΣΥΡΙΖΑ. Θυμόμαστε όλα αυτά, να βάλουμε 2-3 στη φυλακή για να κερδίσουμε τις εκλογές. Θυμόμαστε τις σκευωρίες υποθέσεων όπως είναι ο Βάρτης. Όμως αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητο να συμβαίνουν σε μια σύγχρονη δημοκρατία.
Η περίοδος λοιπόν των παρεμβάσεων στη δικαιοσύνη έχει παρέλθει και να τους ενημερώσουμε στην αντιπολίτευση. Και δεν το λέω εγώ ως πρόεδρος της Εξεταστικής Επιτροπής για την υπόθεση των Ντεμπών. Αυτό το είπε ο ελληνικός λαός. Το είπε το 2019 εμφαντικά, το είπε και το 2023. Να τους ενημερώσουμε λοιπόν ότι οι εποχές των περίεργων διασυνδέσεων μεταξύ πολιτικού συστήματος και μιας άλλης διακριτής εξουσίας έχουν παρέλθει, ανεπιστρεπτεί. Σε ό,τι αφορά, επειδή κάποιοι επιδίωξαν να κάνουν έτσι έναν απολογισμό των διαδικασιών, αν και έχουμε, και θα σας ενημερώσω για τα διαδικαστικά, απλά μπορώ να πω ότι κατά κάποιο τρόπο πολιτικά σηκώνει το Προεδρείο το γάντι, θα απαντήσω με την γνωστή αρχαιοελληνική παροιμία, ρίση, μεγαραίων δάκρυα. Μεγαραίων δάκρυα. Και για όσους δεν το γνωρίζουν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει εκείνους οι οποίοι προσπαθούν υποκριτικά να δείξουν κάτι το οποίο δεν είναι. Όταν θες να φωτίσεις την αλήθεια, παραμένεις εντός αίθουσας. Και το λέω σε κοινοβουλευτικές ομάδες, οι οποίες, παρά την κριτική διάθεση σαφώς, επιλέξατε να είσαστε μέσα για τη διαδικασία. Μεγαραίων δάκρυα για όλους εκείνους οι οποίοι αντί να ζητήσουν μέχρι τέλους την αλήθεια με τη διαρκή οχλαγωγία, με τα τηλεοπτικά σόου, γιατί η Επιτροπή μας καλύπτεται από την τηλεόραση, για ένα δεκάλεπτο, πεντάλεπτο, δεκαπεντάλεπτο κατά Andy Warhol δημοσιότητας, κανιβάλισαν αυτή την Εξεταστική Επιτροπή. Μεγαραίων δάκρυα για όσους, όταν δεν είχαν κάτι να ρωτήσουν ή κάποιο επιχείρημα, έκαναν άμεση επίκληση του λογικού από την κοινωνία μας συναισθήματος. Εδώ όμως έχουμε έρθει προφανώς με το συναίσθημα, γιατί το επαναλαμβάνω και το έχουν πει όλοι, ότι αυτή η τραγωδία μας έχει συγκλονίσει, όμως άλλο το να είμαστε συγκλονισμένοι και να επιδιώκουμε ένα αποτέλεσμα και άλλο να εργαλειοποιούμε. Μεγαραίων δάκρυα από εκείνους που για τη δημοσιότητα έστειναν σόου χτυπώντας τα έδρανα και φωνάζοντας, λες και εδώ κάναμε ανάκριση εισαγγελέων της επταετίας, γιατί έπρεπε να έχουν θεάσει στο YouTube. Μεγαραίων δάκρυα για τη σκοπιμότητα. Τα έχουν πει όλα οι αρχαίοι Έλληνες. Και αν σε κάποιες στιγμές το Προεδρείο αναγκάστηκε να έχει έναν δυναμισμό, ήταν γιατί ούκο λίγες ήταν οι προκλήσεις. Με κανιβαλισμό, με χειρονομίες, οι οποίες θύμισαν, όπως είπε ο κύριος Φωτήλας πολύ σωστά, την Άνω και την Κάτω Πλατεία, η χώρα μας ταλαιπωρήθηκε πολλά χρόνια. Να τους πούμε λοιπόν ότι η πορεία της χώρας εδώ και αρκετό καιρό είναι εντελώς διαφορετική. Δεν είναι απλό αυτό το οποίο κάνουμε ως Προεδρείο. Διαχειριζόμαστε 9 κοινοβουλευτικές ομάδες, είναι ρεκόρ μεταπολιτευτικό αυτό, συν έναν ανεξάρτητο βουλευτή. Σε όλους δώσαμε χρόνο. Το θέμα είναι όμως ο καθένας πώς τον αξιοποίησε αυτό το χρόνο. Με ασχήμιες και με εξωθεσμικές λειτουργίες, η δημοκρατία μας πληγώνεται. Δεν προχωράει. Και σήμερα ζήσαμε κάτι το οποίο δεν πρέπει να το ξαναζήσουμε. Ο κύριος Κόκαλης, και προφανώς γι' αυτό αποχώρησε και το αίτημα, μάλλον την ανακοίνωση αποχώρησης της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ μετά του ΠΑΣΟΚ, την ανακοίνωση ο κύριος Καλαματιανός, είναι βαρύτατα εκτεθειμένος. Γιατί προσπάθησε να παγιδεύσει όχι το Προεδρείο, όλους τους βουλευτές, με διαρροές και με κινήσεις οι οποίες είναι, επαναλαμβάνω, εξωθεσμικές. Αυτή είναι η ποιότητα. Όπως την ποιότητα την είδαμε, έδειξε η Επιτροπή και καλά έκανε έναν απεριόριστο σεβασμό σε μια τραγική μητέρα, την κυρία Καριστιανού,
Όμως, δυστυχώς, δεν υπέδειξε ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Κόκαλης τον ανάλογο σεβασμό σε ένα νέο άνθρωπο, ο οποίος συγκλώνησε το Πανελλήνιο, ο οποίος ενώ είχε σωθεί μπήκε και έσωσε μέσα στην αμαξοστοιχεία 8 συνανθρώπους του και τον εγκάλεσε με πρωτοφανή μικρότητα και έλλειψη ήθους για μια τούρτα την οποία η μητέρα του επέλεξε να του κάνει μετά από τη σωτηρία αυτή. Ολοκληρώνω λοιπόν το σύντομο σχόλιο μου. Δεν είμαι σίγουρος πόσους ενδιέφερε σε αυτή την αίθουσα η αλήθεια. Προφανώς δεν ισοπεδώνουμε προσπάθειες. Δεν είμαι σίγουρος πόσοι θέλανε πιο πολύ το σόου και το να γίνει αυτή η επιτροπή αρένα. Και αν εγώ ήμουν σκληρός πάρα πολλές φορές στην τήρηση των χρόνων των διαδικασιών, ήταν γιατί δεν ήθελα να μετατραπεί αυτή η εξεταστική σε αρένα. Μεγαραίων δάκρυα λοιπόν. Συνεχίζουμε. Θα ήθελα να σας ενημερώσω για ένα-δύο διαδικαστικά. Και την παράταση. Ένα λεπτό, κύριε Καραθανασόπουλε, για να τοποθετηθείτε κιόλας. Σύμφωνα με την τελευταία απόφαση της Ολομέλειας, μετά από σχετική ομόφωνη απόφαση της Επιτροπής μας, η προθεσμία λειτουργίας της εκπνέει στις 22 Φεβρουαρίου 2024. Το Προεδρείο προτείνει την παράταση της προθεσμίας αυτής μέχρι τις 11 Μαρτίου, οπότε και θα παραδώσει το πόρισμά της. Επομένως, αυτή είναι η πρόταση. Είναι δύο γεμάτες εβδομάδες για να συνταχθούν τα πορίσματα και κατόπιν να προχωρήσουν οι διαδικασίες. Δεν ξέρω το σώμα, κύριε Φωτήλα, και να, όσοι έχουν... Ναι, μόνο ένα ερώτημα έχω, δεν το ξέρω κιόλας, ρωτάω μήπως το ξέρουν και οι συνάδελφοι. Δεν ξέρω αν οι πτέρυγες που αποχωρούν από την εξεταστική, κατά πόσο μετά έχουν συμβολή και δικαίωμα στην σύναψη πορίσματος. Αν κρίνουμε από την εξεταστική... Ρωτάω μήπως το ξέρει και κάποιος συνάδελφος πιο παλιός από μένα. Αυτό θα μας το προσδιορίσουν, θα ζητήσουμε σχετικές τοποθετήσεις όλων των κοινοβουλευτικών ομάδων που αποχώρησαν, αν θα θελήσουν στις 11 Μαρτίου να είναι μαζί μας με τα πορίσματά τους. Δεν αυτό είναι κάτι το οποίο θα μας ενημερώσουν. Σε παρόμοιες εξεταστικές στο παρελθόν, πάντως, είχαν γίνει αποχωρήσεις επί της διαδικασίας, όμως πορίσματα είχαν κατατεθεί. Πιθανόν, δεν είπα, συνεισφέρω δεν με την εμπειρία που είχα και από πιο πρόσφατη εξεταστική επιτροπή. Αλλά νομίζω ότι... Αυτό είναι κάτι το οποίο θα ερωτηθούν οι ομάδες. Η πλευρά της πλειοψηφίας έχει ολοκληρώσει, δεν έχει. Θα γίνει από τη γραμματεία σχετική επικοινωνία, θα τους ενημερώσουμε ότι 11 Τρίτου οφείλουν να έρθουν με τα πορίσματά τους. Από εκεί και πέρα, η εκτίμηση του Προεδρείου θεωρώ είναι ότι μετά από μια τόσο μακρά διαδικασία με 37 μάρτυρες, όταν σε άλλες εξεταστικές, να θυμίσω, είχαμε 10, 15, 20 μάρτυρες, μετά από περίπου 30 συνεδριάσεις, μετά από 40.000 πρακτικών στενογραφημένων, νομίζω ότι θα ήταν καλό και για τη δημοκρατία και για τον κοινοβουλευτισμό να έχουμε τις απόψεις τους με τα πορίσματά τους. Κύριε Καραθανασόπουλε. Κύριε Πρόεδρε, εντάξει, βεβαίως εμείς δεν συμφωνούμε την παράταση μέχρι τις 11 Μαρτίου. Κάνουμε ένα τελευταίο κάλεσμα και στην πλειοψηφία να αναθεωρήσει τη στάση της και να κληθούν και άλλοι μάρτυρες και στα υπόλοιπα κόμματα που αποχώρησαν να επιστρέψουν. Εμείς επιμένουμε σε αυτό το κάλεσμα. Εάν η απόφαση της πλειοψηφίας είναι αμετάκλητη και δεν διαφοροποιείται, εμείς παραμείναμε μέχρι τέλους στη διαδικασία. Δεν θέλαμε να διευκολύνουμε το έργο της πλειοψηφίας όπως κάνουν τα άλλα κόμματα για τις αποχώρησεις τους. Από τη στιγμή όμως που η κυβερνητική πλειοψηφία αποφάσισε την εσπευμένη ολοκλήρωση της διαδικασίας εξεταστικής επιτροπής, εμείς δεν θα νομιμοποιήσουμε μια τέτοια απόφαση. Δηλώνουμε δηλαδή ότι δεν έχει κανένα νόημα η παραμονή μας. Εξαντλήσαμε όλα τα περιθώρια για την ανάγκη να συνεχιστούν οι εργασίες. Και βέβαια δεν έχετε καν την ευθυξία μπροστά στη συμπλήρωση ενός έτους από το έγκλημα στα Τέμπη εσείς να σπέβδετε να κλείσετε την Εξεταστική Επιτροπή. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Ευχαριστώ τον κύριο Καραθανασόπουλο, σαφές. Να ρωτήσω μια και σας έχουμε, κύριε Καραθανασόπουλε. Πόρισμα εσείς, θα πω μάλιστα ότι μέχρι τις 8 Τρίτου θα ζητούμε από τις κοινοβουλευτικές ομάδες να αποστείλουν τα πορίσματά τους και στις 11 Μαρτίου να γίνει η συζήτηση στην εξεταστική. Πόρισμα το ΚΚΕ θα καταθέσει? Το ΚΚΕ ετοιμάζει το πόρισμά του. Σαφές. Ευχαριστώ πολύ. Να πάμε με τη σειρά. Ο κύριος Βρετός και για ένα λεπτό δύο να τοποθετηθείτε κι εσείς. Κύριε Βρετέ.
Εμείς είμαστε υπόχρεοι στα κελεύθερα της δημοκρατίας, ακόμα και όταν καταστρατηγείται, να είμαστε παρόντες. Προφανώς η παρουσία μας εδώ δεν έχει με καμία νομιμοποίηση της κυβερνητικής πλειοψηφίας όπου θέλει να κουχουλώσει, τα είπαμε και προηγούμενα, να σκεπάσει, να αποτρέψει και να αποκρύψει ευθύνες. Αλλά μέχρι και τον τελευταίο μάρτυρα, τον κύριο Υπουργό Πλεύρη, που ήταν αρμόδιος της συγκεκριμένης, των συγκεκριμένων συναντήσεων, διευθέτησης και απόκρυψης των στοιχείων, να του θέσουμε τις ερωτήσεις, έτσι ώστε να είναι υπόλογος συνειδησιακά και ηθικά απέναντι στους πολίτες που μέχρι και την τελευταία στιγμή θέλουν να υπάρξει έστω και μία εκμάδα αληθείας από κάποιο κυβερνητικό. Εμείς δεν πιστεύουμε ότι θα υπάρξει. Αλλά είμαστε εδώ μέχρι την τελευταία στιγμή για να δείξουμε ότι τιμούμε ακριβώς αυτή την ευθύνη που έχουμε αναλάβει απέναντι στους οικείους που ψάχνουν απεγνωσμένα για την αλήθεια. Ευχαριστώ, κυρία Καραγεωργοπούλου. Το έχουμε δηλώσει ότι θα μείνουμε μέχρι τέλους, χωρίς να αφήσουμε ανεξέλεγκτη την κατάσταση και στην δική σας δικαιοδοσία αποκλειστικά σε ό,τι αφορά την οποιαδήποτε εξέλιξη. Αλλά στον βαθμό που οι εργασίες λήγουν 22 Δευτέρου, γιατί δεν καλούμε ακόμα τουλάχιστον τον κύριο Τριαντόπουλο, που έχει σαφώς γνώση του γεγονότος πώς συνέβη και αλλοιώθηκε ο τόπος του εγκλήματος. Δηλαδή, μετά τον κύριο Πλεύρη, υπάρχουν ακόμα 2 ημέρες οι οποίες απομένουν μέχρι να λήξουν οι εργασίες με βάση την παράταση που έχει δοθεί. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν αξιοποιούμε αυτές τις 2 μέρες για την πρόσκληση τουλάχιστον 2 μαρτύρων. Ευχαριστώ. Ο κύριος Φλώρος έχει να προσθέσει κάτι για να προχωρήσουμε τον κύριο Πλεύρη. Δεν έχω να προσθέσω κάτι πέραν του γνωστού που έθεσε και η κυρία Καραγεωργοπούλου και για τον κύριο Τριαντόπουλο και για τον κύριο Σπυλιόπουλο. Θα μπορούσαν να γίνουν κάποιες. Εντάξει, έχει τοποθετηθεί η πλειοψηφία. Αλλά ναι, έχει τοποθετηθεί. Λοιπόν, δια της αποφάσεως της πλειοψηφίας ολοκληρώνεται ο κατάλογος των μαρτύρων σήμερα. Προχωράμε στις 8 Μαρτίου οι κοινοβουλευτικές ομάδες να ενημερωθούν ότι θα πρέπει να καταθέσουν τα πορίσματά τους και στις 11 Μαρτίου βάζουμε την επόμενή μας συνεδρίαση για τη συζήτηση επί των πορισμάτων. 10 η ώρα το πρωί. Παρακαλώ να προσέλθει στην αίθουσα ο κύριος Πλεύρης για να συνεχίσουμε την εξέταση μαρτύρων και να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας συνεδρίαση. Ναι, ναι. Κύριε Πλεύρη, εσείς είσαστε έμπειρος. Καλημερίζουμε τον Υπουργό, τον κύριο Πλεύρη. Παρακαλώ για τα τυπικά. Όνομα τεπώνυμο, όνομα πατρός, όνομα μητρός, ημερομηνία τόπο γέννησης και επαγγελματική σημερινή δραστηριότητα. Αθανάσιος Πλεύρης του Κωνσταντίνου και της Νίκης, ημερομηνία γέννησης 21/5/1977, Λεβίδου 23 Κηφισιά, η διεύθυνση και δικηγόρος βουλευτής. Δηλώνω επικαλούμενο στην τιμή και τη συνείδησή μου ότι θα πω όλη την αλήθεια και μόνο την αλήθεια, χωρίς να προσθέσω ούτε να αποκρύψω τίποτε. Το δηλώνω, κύριε Πρόεδρε. Να μπουν σύντομα οι φωτογράφοι για να συνεχίσουμε τη διαδικασία μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να αποχωρήσετε. Κύριε Πλεύρη. Παρακαλώ. Κύριε Πλεύρη, να ξεκινήσουμε. Θα θέλαμε να μας πείτε τι γνωρίζετε για το τραγικό αυτό δυστύχημα στα Τέμπη, ποια είναι η δική σας εμπλοκή και ως ποιο βαθμό και γενικότερα να συνεισφέρετε στην Επιτροπή μας οποιαδήποτε χρήσιμη πληροφορία εσείς κρίνετε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και πραγματικά από τη στιγμή που κλήθηκα ως μάρτυρας ήθελα να αναφέρω όλα τα πραγματικά περιστατικά όπως τα έζησα εκείνο το βράδυ ως Υπουργός Υγείας και αρμόδιος ουσιαστικά
για τα νοσοκομεία. Γύρω στις... Θα κάνω μια σύντομη εισαγωγή, αν θέλετε, κύριε Πρόεδρε, και πιστεύω ότι θα δοθούν αρκετές απαντήσεις για τον λόγο τον οποίο έχω κληθεί. Όταν πληροφορηθήκαμε για το τραγικό αυτό δυστύχημα στα Τέμπη, οι πρώτες πληροφορίες ήταν ότι πρόκειται για εκτροχιασμό. Ήταν γύρω στις 11:20 με 11:30 το βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου. Και εγώ βρισκόμουν στην οικία μου, οπότε με ένα δεκάλεπτο αργότερα ο πρόεδρος του ΕΚΑΒ, ο Νίκος ο Παπαευσταθίου, με κάλεσε στο τηλέφωνο, γιατί ήδη είχαν φτάσει τα πρώτα ασθενοφόρα στην περιοχή και μου είπε ότι δεν επρόκειτο για εκτροχιασμό, αλλά είχε συμβεί κάτι άλλο σαν σύγκρουση, δηλαδή υπήρχε εικόνα πολύ μεγάλης καταστροφής και τραγωδίας. Οπότε του είπα να έρθει αμέσως από το σπίτι μου για να φύγουμε να ανέβουμε πάνω, δεδομένου ότι ήταν βέβαιο ότι θα χρειαζόταν να γίνει συντονισμός νοσοκομείων. Και παράλληλα ενημέρωσα για αυτή την εξέλιξη τους συναρμόδιους υπουργούς, τον κύριο Καραμαλή, ο οποίος γνώριζε βέβαια για το δυστύχημα, αλλά δεν γνώριζε την έκταση εκείνη τη στιγμή μέχρι να πάει το ΕΚΑΒ, καθώς και τον κύριο Στυλιανίδη, ο οποίος είχε ενημερωθεί γιατί παράλληλα βρισκόταν στο σημείο και πυροσβεστική. Ανεβαίνοντας προς το σημείο της σύγκρουσης, ήδη είχα δώσει εντολή να ανοίξει το Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας, που δεν εφημέρευε, και οφείλω να πω, θα ήθελα να το πω, ότι το σύνολο των γιατρών και των νοσηλευτών που δεν εφημέρευαν πήγανε όλοι, δεν υπήρξε ένας να απουσιάζει, στο νοσοκομείο, προκειμένου να μπορούν να υποδεχθούν τραυματίες. Γύρω στις 3:30-4 η ώρα τα ξημερώματα φτάνουν στο σημείο, στο οποίο έμεινα περίπου ένα τέταρτο. Η κατάσταση εκεί πέρα ήταν πραγματικά συγκλονιστική. Δηλαδή θυμάμαι, έβλεπα μια όμορφη μάζα και μου έλεγαν ότι εκεί ήταν 3 βαγόνια μαζί. Ακόμα, όπως καταλαβαίνετε, το παιδί ήταν λίγες ώρες μετά το δυστύχημα, οπότε και η κατάσταση του παιδίου ήταν συγκλονιστική για έναν άνθρωπο που δεν έχει δει αυτά τα πράγματα. Και επειδή αντιληφθήκαμε ήδη από εκείνο το σημείο, φαινόταν ότι δεν θα υπήρχαν άλλοι επιζώντες, δηλαδή όσοι είχαν βγει επιζώντες και ήταν τραυματίες είχαν μεταφερθεί σε νοσοκομεία. Πηγαίνω, ήδη είχε φτάσει και ο Γενικός Γραμματέας με τον Γιάννη τον Κοτσιόπουλο, τον Γενικό Γραμματέα Υπηρεσιών Υγείας, στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, όπου εκεί είχαν πάει ασθενείς στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, στο Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας στην Κατερίνη, και κάποιοι που είχαν φύγει με πούλμαν, είχαν πάει στη Θεσσαλονίκη, ήταν λιγότερο τραυματίες ή δεν ήταν καθόλου τραυματίες, και ήταν κάποια νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης. Τυχαία βρισκόταν και η αναπληρώτρια υπουργός, η Μίνα Γκάγκα, στη Θεσσαλονίκη. Οπότε στο Πανεπιστημιακό και με την καθοδήγηση και της ιατροδικαστού, της κυρίας Ρουμπίνη, που είχε χειριστεί, γιατί δυστυχώς υπήρχαν και άλλες τραγωδίες στο σημείο το συγκεκριμένο, πάρθηκε η απόφαση, επειδή να γίνει μια λίστα των ασθενών που είχαμε. Είχαμε κοντά στα 100 άτομα ασθενείς, προκειμένου όταν θα έρχονται συγγενείς να μπορούν να δουν τη λίστα. Είχαμε ταυτοποιήσει το σύνολο των τραυματιών, δηλαδή γνωρίζαμε τα ονοματεπώνυμά τους, εκτός από μια κοπελίτσα που ήταν στη ΜΕΘ με σοβαρό χτύπημα και είδημα στο κεφάλι. Ήταν το μόνο άτομο που δεν είχαμε ταυτοποιήσει. Και εκεί πήραμε την απόφαση το σύνολο των σωρών και των μελών που θα βρισκόντουσαν να πήγαιναν στο Γενικό Νοσοκομείο, για να μην υπάρχει το φαινόμενο οι συγγενείς να κινούνται από νοσοκομείο σε νοσοκομείο προκειμένου να βρουν τον άνθρωπό τους. Οπότε ανοίξαμε το αμφιθέατρο του Γενικού, πήγα γύρω στις 6 πια η ώρα αυτό στο Γενικό Νοσοκομείο, ήδη είχαν έρθει να φτάνουν οι πρώτοι συγγενείς, και σε συνεννόηση εκεί πέρα και με τους ψυχολόγους και ψυχιάτρους που υπήρχαν για την ενημέρωση των ανθρώπων, τους είχαμε βάλει στο αμφιθέατρο και κατέβηκα κι εγώ κάτω στο αμφιθέατρο στη λογική ότι θεωρούσα ότι σε αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να δουν έναν άνθρωπο με έναν θεσμικό ρόλο κυβερνητικό προκειμένου να τους ενημερώσει. Εκεί λοιπόν οι άνθρωποι που ερχόντουσαν βλέπανε τη λίστα των ασθενών. Εάν βρίσκανε τον άνθρωπό τους ως ασθενή, τους λέγαμε σε ποιο νοσοκομείο μπορούσαν να πάνε να τον βρούνε. Δυστυχώς, αυτό που λέγανε οι γιατροί είναι ότι ήμασταν προετοιμασμένοι, αλλά έρχονταν κυρίως νεκροί και όχι ασθενείς, γιατί αυτό το δυστύχημα είχε τα χαρακτηριστικά ότι όσοι ήταν στα πρώτα βαγόνια, κατά βάση υπήρξαν
υπήρξε έντονη σύγκρουση, τα πίσω βαγόνια είχε λιγότερο τραυματίες, δηλαδή οι σοβαρά τραυματίες αναλογικά του συμβάντος δεν ήταν τόσο πολύ. Και αυτό φάνηκε ότι γρήγορα υπήρξαν και εξιστήρια, υπήρχαν βέβαια και πολύ σοβαρά τραυματίες άνθρωποι. Εκεί λοιπόν ενημερώναμε τους συγγενείς να πάνε στο νοσοκομείο όσοι δεν βρίσκανε τον άνθρωπό τους στις λίστες των τραυματιών. Μπαίνανε μέσα στο αμφιθέατρο και εκεί πέρα τους εξηγούσαμε ότι δεν έχουμε άλλους επιζώντες ως εκείνη την ώρα και αν δεν έχουν επικοινωνήσει με τους δικούς τους, γιατί εκεί πέρα υπήρχε ένα πρόβλημα ότι, και το είχα πει κιόλας, ότι δυστυχώς η εταιρεία, ακόμα και τους ανθρώπους που φύγαν περιπατητικοί, δεν είχε κρατήσει στοιχεία, οπότε δεν είχαμε εκείνη τη στιγμή μια γνώση, ενώ περιπατητικοί που μπήκαν στα πούλμαν και φύγανε, οπότε τους λέγαμε αν δεν έχετε επικοινωνήσει, προσπαθήστε να επικοινωνήσετε διαφορετικά. Υπάρχει σοβαρή περίπτωση να είναι μέσα στους ανθρώπους στους οποίους έχουμε τα συνεργεία και το ΕΚΑΒ, η πυροσβεστική, είχαν βρει. Όπως αντιλαμβάνεστε, η κατάσταση των ανθρώπων που των σωρών και κυρίως των μελών δεν επιδέχονταν αναγνώρισης. Οπότε εκεί πια έφτανε ένα κλιμάκιο από την Αθήνα για την ταυτοποίηση, όπου έπρεπε να γίνει ταυτοποίηση των μελών που υπήρχαν μεταξύ τους και στη συνέχεια με DNA που παίρναμε από τους συγγενείς να γίνει ταυτοποίηση. Και αυτό περίπου χρειαζόταν από 24 ως 48 ώρες. Πραγματικά, αυτό θα ήθελα να το πω, όπως σας είπα, είναι ένα μόνο κοριτσάκι ήταν που δεν είχαμε καταφέρει να το ταυτοποιήσουμε και όταν ήμασταν στον χώρο που περίμεναν οι συγγενείς, ζήτησα να έρθει η φωτογραφία του και είπα ότι είναι ένα κοριτσάκι 18 με 20 χρονών καστανό, αν κάποιος το αναζητά, και πράγματι κατέβηκαν 2-3 οικογένειες και ήταν ο πατέρας του κοριτσιού που το αναγνώρισε και φανταστείτε τον άνθρωπο αυτόν ξαφνικά περίμενε εκείνη τη στιγμή ότι θα μιλήσουμε για ταυτοποίηση και βλέπει ότι το παιδί του ζούσε σε πολύ κρίσιμη κατάσταση στη ΜΕΘ και όταν του είπαμε ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ κρίσιμη και δεν ξέρουμε αν θα μπορέσει να επιβιώσει, μας είπε ότι τουλάχιστον θα αγκαλιάσω ζωντανό το παιδί μου. Όποιος ήταν μέσα εκεί πέρα, γιατί στην πορεία ήρθαν και πολλοί και εκπρόσωποι και από τα άλλα κόμματα, είδαν ότι πραγματικά έβλεπες ανθρώπους συγγενείς που είχαν έρθει, προφανώς εκείνη τη στιγμή ξεκινούσαν από την ελπίδα, σιγά σιγά καταλάβαιναν ότι οι άνθρωποι τους δεν θα είναι στους επιζώντες, γιατί είχαν περάσει πια οι ώρες και δεν τους είχαν βρει και είχαν μπει στη λογική αφήστε μας να πάμε να τους αναγνωρίσουμε, που ήταν κάτι αδύνατο και προσπαθούμε να τους το εξηγήσουμε και απλά θέλανε να αισθανθούν την ίστατη ανακούφιση, τουλάχιστον να μπορέσουν να βρεθούν για να μπορέσουν να πάρουν τους ανθρώπους τους να τους θάψουν. Οπότε αυτό υπολογίστε ήταν όλη η παρουσία μέχρι το μεσημέρι. Πια είχε έρθει, ήταν και ο Γενικός Γραμματέας, ο Γιάννης Κοτσιόπουλος, όπως σας είπα, είχε ανέβει και η Ζωή Ράπτη, υφυπουργός, που ασχολούνταν με το σκέλος της ψυχολογικής υποστήριξης που χρειαζόταν αυτοί οι άνθρωποι και αντίστοιχα και οι τραυματίες, γιατί γινόταν και η διαχείριση που ήταν πολύ σημαντική από το ιατρονοσολευτικό προσωπικό των τραυματιών που είχαμε. Κατέβηκε και η Μίνα Γκάγκ από τη Θεσσαλονίκη που ήταν, οπότε ήμασταν στη Λάρισα και εγώ το απόγευμα εκείνης της ημέρας, είμαστε πια 1η Μαρτίου, κατέβηκα και γύρισα πίσω, όπου πια συγκροτήθηκε και ένα κυβερνητικό κλιμάκιο, στο οποίο δεν ήμουν μέλος. Ο κύριος Τριαντόπουλος ήταν επικεφαλής του κυβερνητικού κλιμακίου και είναι μια σειρά από γενική γραμματής. Άμα μπείτε, μπορείτε να το δείτε αυτό το κλιμάκιο, είναι στις 2 Μαρτίου. Δεν συμμετείχα, επειδή φαντάζομαι αυτός είναι και ο λόγος και για τον οποίο κάποιοι συγγενείς έχουν ζητήσει να διερευνηθεί τυχόν δική μου εμπλοκή. Δεν συμμετείχα σε καμία σύσκεψη εκτός νοσοκομείου, δηλαδή εγώ δεν έφυγα από το Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας και ό,τι σύσκεψη έγινε στο Γενικό Νοσοκομείο με συναρμόδιους ήταν αποκλειστικά και μόνο για την ταυτοποίηση των θυμάτων και για την κατάσταση των ισολυβωμένων. Όχι απλά δεν έχω πάρει μέρος σε καμία απόφαση που να σχετίζεται με παρεμβάσεις που μπορεί να υπήρχαν στο πεδίο
ή παρεμβάσεις απομάκρυνσης αμαξοστοιχιών, δεν ήμουν ούτε σε συζήτηση για το συγκεκριμένο θέμα. Με τον κύριο Τριαντόπουλο δεν έχω συνυπάρξει στη Λάρισα. Δηλαδή, εγώ έφυγα πρώτη του μηνός από τη Λάρισα. Ο κύριος Τριαντόπουλος για το κλιμάκιο ανεβαίνει στις 2 του μηνός. Με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Αγοραστό, οι όποιες συνεννοήσεις μου περιορίστηκαν αποκλειστικά και μόνο στο να μπορούν συγγενείς που είχαν έρθει στο νοσοκομείο και ήταν από άλλες περιοχές να βρούμε ξενοδοχεία για να μπορέσουν να μείνουν, καθώς επίσης και στο σκέλος δυστυχώς το πώς θα παραδοθούν οι σωροί μέσω των, και τα mail μέσω του Γραφείου Τελετών στους συγγενείς. Και επομένως αυτή είναι η όλη εμπλοκή που έχω με το συμβάν. Φαντάζομαι θα ρωτηθώ και σε αυτό το κυβερνητικό κλιμάκιο, το οποίο ήταν αφορά γενικούς γραμματείς και ο κύριος Κοτσιόπουλος που ήταν από την πλευρά του υγείας, πάλι η όποια εμπλοκή του ήταν αποκλειστικά και μόνο στους ασθενείς και, και στην ταυτοποίηση των ατόμων. Αυτό το όργανο, το συντονιστικό που αναφέρεται από τον νόμο, δεν υπήρξε συνεδρίαση στην οποία εγώ να μετέχω που να έχει θέμα το πεδίο. Όπως σας είπα, οι μοναδικές επαφές γίναν εντός του Γενικού Νοσοκομείου και αποκλειστικά για τα θέματα τα οποία σας ανέφερα. Και οπωσδήποτε θεωρώ, επειδή με πολλούς από τους συγγενείς διατήρησα όλο αυτό το διάστημα και μια επαφή και μάλιστα μετά και από μια τηλεοπτική παρουσία που είχαμε πρόσφατα για το συμβάν, με πήρε και ένας άνθρωπος από αυτούς. Όσοι ήμασταν εκείνη τη στιγμή στο πεδίο αυτό βλέποντας αυτούς τους ανθρώπους, πιστέψτε με, το μόνο που είχαμε στο μυαλό μας ήταν πόσο πιο γρήγορα αυτοί οι άνθρωποι θα καταφέρουν να βρούνε τους ανθρώπους τους και πόσο πιο γρήγορα οι ασθενείς θα μπορέσουν να γίνουν καλά και να υπάρχει η στήριξη η οποία χρειάζεται. Οπότε, κύριε Πρόεδρε, αυτά έχω να εισφέρω και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση. Σας ευχαριστώ, κύριε Πλεύρη. Το λόγο τώρα έχει ο κύριος Φωτήρας από την πλειοψηφία. Ναι, δεν έχουμε ερωτήσεις. Νομίζω ότι ο κύριος Πλεύρης ήταν ξεκάθαρος και είπε κάθε κομμάτι το οποίο αυτός μπορεί να γνωρίζει και να βοηθήσει. Νομίζω ότι η αντιπολίτευση μπορεί να κάνει όλες τις ερωτήσεις που θέλει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Φωτήρα. Τώρα πηγαίνουμε στον κύριο Βρετό. Θα σας δώσω 10 λεπτά και αν χρειαστείτε κι άλλο, είμαστε εδώ. Κύριε Μάρτυρα, κύριε Υπουργέ, για τη συγκεκριμένη περίπτωση, προφανώς ο τρόπος που περιγράψατε την εμπειρία αγγίζει κάθε άνθρωπο που έχει μέση συναισθηματική επάρκεια. Όμως εδώ, επειδή ζήσατε με αυτούς τους ανθρώπους, είπατε τώρα μόλις ότι έχετε επαφής με τους συγγενείς, είστε εξακολουθείτε να είστε συγκλονισμένος, φέροντας τη μνήμη σας αυτή την εμπειρία, ίσως και στο βαθμό που λίγοι μπόρεσαν να την έχουν. Και είπατε ότι δεν είχατε καμία ευθύνη σε καμία σύσκεψη, ενώ υπάρχουν κάποια... Δεν έχετε υπογράψει κανένα πρακτικό. Όχι. Κανένα πρακτικό που έγινε όσον αφορά τη διαχείριση των περιστατικών. Όχι. Μας δηλώσατε ότι ο κ. Τριαντόπουλος ήταν επικεφαλής του κυβερνητικού κλιμακίου. Αυτό είναι εμφανές, δεν χρειάζονταν εσείς, αλλά έχει τη σημασία της, τη σημασία του γεγονότος, ότι το λέτε εσείς, του κυβερνητικού κλιμακίου που στις 2 Μαρτίου πήγε και αποφασίστηκε το μπάζωμα αυτής της περιοχής, η οποία ήταν αναγκαία, ακόμα και αν δεν είναι νομικός, εσείς είστε έγκριτος νομικός, ξέρετε ότι ποτέ αυτά τα παιδεία δεν επηρεάζονται και για κανέναν λόγο. Είναι έτσι? Εάν θέλετε και με τη νομική μου άποψη να σας πω, όταν υπάρχει ένα πεδίο εγκλήματος, τον κυρίαρχο ρόλο, γιατί εδώ πέρα υπήρχε έγκλημα υπό την έννοια ότι είχε γίνει φάκελος δικογραφίας και είχε επιληφθεί εισαγγελία. Ο κυρίαρχος λόγος ανήκει στην αστυνομία που βρίσκεται και έχει το συμβάν, που έχει κλείσει το χώρο. Και από εκεί και πέρα η επέμβαση στο πεδίο, τουλάχιστον εγώ με τη νομική μου ιδιότητα, γνωρίζω ότι γίνεται αυτή η επέμβαση σε συνεννόηση με τις εισαγγελικές ή ανακριτικές αρχές που έχουν επιληφθεί του συμβάντος. Δηλαδή, θα πρέπει οι συγκεκριμένες αρχές να κρίνουν ότι σε συνεννόηση με την αστυνομία ότι δεν συντρέχει, ότι έχει
ολοκληρωθεί το πλαίσιο της έρευνας και δεν συντρέχει λόγος παρέμβασης. Αυτό εγώ γνωρίζω ότι επί της αρχής υπάρχει όταν επιλαμβάνεται η εισαγγελία ή ανακριτικές αρχές σε οποιαδήποτε πράξη. Όταν αυτό έγινε αμέσως, χωρίς να υπάρχει αυτή η νομική επιταγή, έτσι, ο νόμος το καθορίζει, τον αναφέρατε εσείς, και γίνεται αυτό από ένα περιφερειακό συμβούλιο, το οποίο έχει συνεδριάσει, έχοντας και σε υψηλό επίπεδο κυβερνητικό εκπρόσωπο, και ο οποίος όμως δεν φαίνεται ότι ήταν, ξέρετε, αν ήταν ο κ. Τριαντόπουλος, είχε υπογράψει αυτά τις δύο κυβερνητικές συναντήσεις, κυβερνητικές με την έννοια ότι ήταν τοπική αυτοδιοίκηση, παράγοντες, αστυνομίας, πυροσβεστικής, υπεύθυνοι όσον αφορά τη διαχείριση αυτής της κρίσης από πλευράς περιφέρειας. Ενώ το είδαμε στις κάμερες, έκανε ανακοινώσεις, το δηλώνετε εσείς, πώς είναι δυνατόν να μην υπογράφει? Εγώ δεν γνωρίζω αν έχει γίνει και σύσκεψη για το θέμα του πεδίου. Αυτό το οποίο είπα είναι ότι εγώ δεν συμμετείχα σε καμία σύσκεψη. Δεν γνωρίζω αν έχει γίνει σύσκεψη. Δεν γνωρίζω πώς έγινε η παρέμβαση στον χώρο. Γνωρίζετε ότι υπάρχει, ότι υπήρχε εντολή από τις αναγκητικές αρχές? Όχι, για την δεν αστυνομία. Δεν αν δεν υπάρχει αυτή η εντολή ως έγκριτος νομικός, γύρονται ευθύνες πώς πάει κάποιος και με ποιες αποφάσεις και εξαφανίζει στοιχεία του εγκλήματος? Θα σας πω. Γιατί η ευαισθησία σας είναι δεδομένη. Δεν χρειάζεται να τη δηλώσετε. Είναι εμφανής η κίνησή σας. Εμφανής. Εντάξει, καταλαβαίνετε. Και δεν το λέω σε ανθρώπινο επίπεδο, γιατί έχετε περάσει και προσωπική εμπειρία ζωής και θανάτου. Οπότε αξιολογείτε διπλά, φαντάζομαι, και με την προσωπική σας εμπειρία που είχε δημοσιοποιηθεί. Γι' αυτό την αναφέρω. Την αίσθηση των ανθρώπων αυτών που του ζήσατε. Είναι δυνατόν να έρχεται ένας περιφερειάρχης και να μπαζώνει, να ξεχερσώνει πρώτα τον χώρο και να τον μπαζώνει? Γιατί όταν πήγατε εσείς, είδατε και αποτελέσματα πυρκαγιάς. Έτσι, ενημερωθήκατε. Στο σημείο το οποίο, στο πεδίο όπως ήμουνα, η εικόνα που αποκόμισα ήταν πώς βρίσκεσαι μετά από μια τρομακτική σύγκρουση. Δηλαδή, εμένα η αίσθησή μου, αν μπορώ να φανταστώ, θα το περιέγραφα σχεδόν με ένα πεδίο πολέμου. Δηλαδή, ήταν συγκλονιστικό το πεδίο, και ήδη βέβαια είχαν σβήσει τα πάντα, αλλά καταλάβαινες, υπήρχε αυτή η κάπνα, η μυρωδιά που υπάρχει από ένα τρομακτικό τροχαίο. Αυτό που είπατε, και θα σας απαντήσω, και πραγματικά δεν είναι μόνο θέμα προσωπικής εμπειρίας, η αλήθεια είναι ότι το να βλέπεις ανθρώπους να ψάχνουν τα παιδιά τους, γιατί αυτό βλέπαμε στα νοσοκομεία, κύριε Βέτε, ανθρώπους να ψάχνουν τα παιδιά τους. Οπότε, ό,τι και να λέμε, κανείς δεν μπορεί να βρεθεί στη θέση αυτών των ανθρώπων. Αλλά όλοι μπορούμε να φανταστούμε τι είναι κάποιος να πηγαίνει να ψάχνει το παιδί του. Τώρα, αυτό που λέτε στο παιδί, εγώ θα σας απαντήσω ευθέως, επειδή εδώ είμαι για να δώσω πραγματικά περιστατικά. Δεν γνωρίζω ποιος έκανε παρέμβαση στο παιδί, ούτε πότε έγινε. Γιατί ακούω και το κομμάτι που λέει ότι αμέσως έγινε η παρέμβαση. Εγώ δεν ξέρω πότε ακριβώς έγινε η παρέμβαση. Προφανώς θεωρώ ότι θα υπήρχε παρέμβαση για την απομάκρυνση στις αμαξοστοιχίες. Ακόμα και στο πεδίο της έρευνας θα έπρεπε να βρεις, μη τυχόν βρεις επιζώντες, δεν θα μπορούσες να βρεις από αυτό, αλλά θα μπορούσες να βρεις στοιχεία ταυτοποίησης. Γιατί οπότε προφανώς θα υπήρχε διαδικασία απομάκρυνσης των αμαξοστοιχίων. Εντάξει, αυτό δεν το ξέρετε. Αλλά τώρα από εκεί και πέρα, πώς έγινε αυτή η απομάκρυνση, αν έπρεπε να γίνουν παρεμβάσεις στο πεδίο ή δεν έπρεπε, είναι κάτι το οποίο αγνώ. Αυτό το οποίο σας λέω και φαντάζομαι είναι εύκολο να διαπιστωθεί κάποια στιγμή, γιατί ξέρω ότι υπάρχει και ποινικός φάκελος, είναι αν είχε ενημερωθεί η εισαγγελία. Κύριε Μάρτυρης, είναι εύκολο γιατί υπάρχουν φωτογραφίες. Ήταν την πρώτη στιγμή φωτορεπόρτερ. Έχει γίνει καμία έτσι ερώτηση από συναδέλφους σας, γιατί ήταν έκδηλη και είναι ακόμα αυτή η συγκίνηση, να σας ρωτήσει κάποιος από τους κυβερνητικούς συναδέλφους σας, οι οποίοι βρίσκονται στην Επιτροπή, και να τους πείτε ότι εγώ δεν πήγα καθόλου σε καμία Επιτροπή, αλλά πήγε ο κύριος Τριαντόπουλος. Σας ρώτησε κάποιος. Από ενδιαφέρον, όχι, δηλαδή σε προγενέστρο της Επιτροπής στάδιο, πήγε ένας άνθρωπος, σε παίρνουν συνάδελφοί σου που σε έχουν ζήσει, σε ανθρώπινο, και του λένε: Θάνο, δεν ξέρω πώς σας επικαλούνται, υπουργέ μου, τι είδες εκεί? Είναι κάποιος από τους κυβερνητικούς συναδέλφους σας που σας πήρα να σας ρωτήσει τι είδατε?
Εγώ... Γιατί φαντάζομαι όλη η Ελλάδα, η κυβερνητική, εντάξει, τουλάχιστον θα συμφωνήσει. Εκείνη τη μέρα μίλησα με όλο τον κόσμο, καταλαβαίνετε, γιατί ήταν γνωστό κιόλας ότι ήμουν το πρώτο πρόσωπο που βρέθηκα στο σημείο από την πλευρά της κυβέρνησης. Οπότε καταλαβαίνετε, ενημέρωσα όλο τον κόσμο και για το τι είδα εκεί και κυρίως μετά την εμπειρία των νοσοκομείων. Και οφείλω να σας πω ότι εγώ στην πραγματικότητα για πρώτη φορά εδώ πέρα, μάλιστα στην Επιτροπή, πληροφορήθηκα ότι μπορεί να υπήρχε μπλοκή σύσκεψης όπως αναφέρθηκε και αν έχω γνώση. Δεν γνωρίζω. Ωραία, δεν πώς γνωρίζω, κρίνεται όμως. Και επιμένω σε αυτό, κύριε Βερετέ, δεν γνωρίζω αν έχει γίνει και σύσκεψη για το παιδί. Ναι, εντάξει. Πώς κρίνεται επομένως που οι συνάδελφοί σας δεν σας ρώτησαν τι είδατε. Με ρώτησαν. Σας κάλεσαν για μάρτυρα, αφού εσείς δεν είχατε καμία σχέση. Πώς αισθάνεστε εσείς που σας κάλεσαν να εισφέρετε, γνωρίζοντας την αγωνία των γονιών, εσείς τη γνωρίζετε, και πώς αισθανθήκατε ένας άνθρωπος που δεν είχε καμία εμπλοκή, δεν είχε τη σκέψη, δεν είχε τίποτα, που αντί να φωνάξει τον κύριο Τριαντάφυλλο, που ήταν ο αρμόδιος που πήγε εκεί, ανεξάρτητα πήρε στη σύσκεψη, τι είπε, τι δεν είπε, τι γράφτηκε στα πρακτικά, τι δεν γράφτηκε, τι εντολές. Φωνάξαν έναν άνθρωπο που έδινε τη μάχη του μετά την πρώτη επαφή στο νοσοκομείο εκεί για να ζει το δράμα των γονιών. Και φωνάξανε εσάς που είστε άσχετος με το ατύχημα και τον κύριο Τριαντάφυλλο δεν το καλέσανε. Εγώ να σας πω, από τη στιγμή που τέθηκε στο πρόσωπό μου θέμα εξαίρεσης και αυτοεξαιρέθηκα και ειδικά από τη στιγμή που είχε υποβληθεί και μηνυτήρια αναφορά σε βάρος μου, οφείλω να πω ότι η ίδια η μηνυτήρια αναφορά αναφέρεται στο αν και εφόσον έχει την οποιαδήποτε πλοκή. Ήθελα και εγώ ίδιος να είμαι μάρτυρα σε αυτή τη διαδικασία, προκειμένου να πω όλα τα πραγματικά περιστατικά που έζησα. Το επιλέξατε εσείς ή σας φωνάξατε? Ξέρω αυτό. Ότι με πρότεινε και η αντιπολίτευση, από όσο γνωρίζω, αν δεν κάνω λάθος. Εσείς, αν είσαστε μέλος της Επιτροπής, προτού γίνει αυτό το αίτημα να απαλλαγείτε, θα καλούσατε τον κύριο Τριαντόπουλο που μόλις τώρα είπατε, που μόλις, επειδή σας ενδιαφέρει η αλήθεια, δηλαδή θέλατε να συνεισφέρετε πραγματικά γιατί ζήσατε και ζει την τραγωδία. Είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που πήγε εκεί που δεν πήγατε εσείς να μην το θέλετε ως μάρτυρα? Ή και εσείς θα υπακούγατε, κύριε, το κυβερνητικό αφήγημα? Εδώ έρχομαι να καταθέσω πραγματικά περιστατικά. Πραγματικά, μα εσείς μου λέτε εικασίες προηγούμενα. Σας ρωτώ τώρα, είναι πραγματικό περιστατικό αν εσείς ως μέλος της Επιτροπής, έχοντας ζήσει, βιώσει αυτή την αγωνία των γονιών και θέλοντας να αλλάξει η αλήθεια, θα φωνάζετε τον συνάδελφό σας γιατί είναι βαρύς όγκος, θα θέλατε, δεν είναι αφήγημα ούτε θεωρητικό ούτε υποθετικό. Εσείς ως μέλη της Επιτροπής. Δεν μπορώ να παρέμβω από τη στιγμή που παρέμβω στις εργασίες της Επιτροπής. Ότι δικιά σας πρόταση, δεν είπα τις εργασίες. Δεν έχετε άποψη, θέλετε να πείτε? Να σας πω, η πρότασή μου θα καθοριζόταν. Ναι, εντάξει, μην κάνουμε και τώρα. Εάν παρακολουθούσα τις εργασίες της Επιτροπής, θα είχα άποψη για τους ποιος πρέπει να κληθεί. Όχι, είναι στο εισαγωγικό, θα σας ρωτάω εσείς, έχοντας βιώσει αυτό, σαν νομικός, σαν άνθρωπος που βιώσατε αυτό. Το έγκλημα στην ουσία, θα καλούσατε για να λάψει η αλήθεια, δηλαδή? Για να σας απαντήσω τι έζησα τότε και ποια είναι η εμπλοκή μου. Όχι γενικώς να μιλήσω το πώς θα έπρεπε να γίνουν εργασίες. Καλά, η αποφυγή της απάντησης για τους γονείς είναι σημαντικό. Δηλαδή, αν τελικά η άποψή σας που δηλώσατε εδώ, ότι ο κύριος Τριαντόπουλος πήγε εκεί που δεν πήγατε εσείς. Εγώ δεν είπα ότι ο κύριος Τριαντόπουλος πήγε. Ο κύριος Τριαντόπουλος είπα ότι είναι επικεφαλής ενός κυβερνητικού κλιμακίου που ήταν την επόμενη μέρα και στο Υπουργείο Υγείας εκπροσωπούνταν από τον Γενικό Γραμματέα τον κύριο Κοτσιόπουλο, που συντόνιζε τις ενέργειες που σχετίζονταν και με ασθενείς. Μα ένα κυβερνητικό κλιμάκιο, κύριε Υπουργέ, είστε εμπειρότατος. Ένα κυβερνητικό κλιμάκιο, για ένα τόσο σοβαρό θέμα που μεταφέρθηκε. Μεταφέρθηκαν οι εκλογές εξαιτίας των συνεπειών αυτού του τραγικού εγκλήματος. Πάει δηλαδή για τουρισμό ο υπεύθυνος, ορισμένος, δηλαδή τέτοια ανευθυνότητα δεν πάει να ρωτήσει πώς εσείς μπήκατε μέσα σε εντατικές, διαχειριστήκατε πέρα της υπουργικής σας θέσης σε ανθρώπινο επίπεδο, διαχειριστήκατε αυτό που βρήκατε στα νοσοκομεία, και ένας υπουργός που ήταν με εντολή να αναβληθούν, να δει τη συνέβη για να μεταφέρει την εικόνα, για να δημιουργηθούν επιτροπές νέες για να πετρίδι και όλα αυτά, δεν μπήκε να ρωτήσει αυτό που κάνετε εσείς στο δικό σας, στη δική σας αρμοδιότητα. Είναι δυνατόν να συμβεί αυτό? Εντάξει, εγώ μπορώ να μιλήσω για τις δικές μου. Ναι, για τις δικές σας. Απλώς το βάζω για σύγκριση, γιατί θα ήθελα να δω και να πω, συμφωνείτε ότι είναι κόλαφος για τους κυβερνητικούς συναδέλφους σας να φωνάζουν εσάς που δίνετε και πολλαπλώς είπατε με ευαισθησία αυτό που ζήσατε
και να μην φωνάζουν τον κύριο Τριαντόπουλο. Θέλετε να πείτε την αλήθεια. Μπορείτε να μην απαντήσετε, γιατί δεν θα το κάνετε εσείς. Αλλά πώς κρίνεται, γιατί κρίνεται και το έργο μας, όταν ο αρμόδιος κυβερνητικός εκπρόσωπος σταλμένος από τον Πρωθυπουργό για να δει ποια είναι ακριβώς το μέγεθος, η ευθύνη, όχι στη διαχείριση των θυμάτων, του τρόπου έτσι αναγνώρισης και όλα αυτής της μακάβριας και οδυνηρής καταστάσεως, αλλά τι προκάλεσε, τι συνέβη, αν ήταν στην διαγραμμή, και να μπαζώνεται μετά να εξαφανίζεται τα στοιχεία. Κύριε Βετέ, όσες φορές και αν με ρωτήσετε, θα σας απαντήσω. Εγώ μπορώ να σας πω τα πραγματικά περιστατικά. Η Επιτροπή, έχω δει ότι έχει καλέσει πολιτικά πρόσωπα, έχει καλέσει ανθρώπους από εκεί και έχει πέρα. Έχει καλέσει αναρμόδια. Δηλαδή, έχει καλέσει αναρμόδια. Αυτό γιατί εσείς το μόνο. Δεν κρίνετε εσείς με το. Ναι, όχι, ναι, και εσείς μέσα από την. Εγώ έρχομαι εδώ μαζί να καταθέσω ναι, τι έζησα. Μέσα. Ναι, δεν καταθέτε μόνο τι ζήσει. Καμιά φορά καταθέτετε και θα το δείτε στα πρακτικά όταν θα ανατρέξετε ότι καταθέσατε και. Με ρωτήσατε πώς γίνεται ένας έλεγχος στο πεδίο του χώρου και με βάση τη νομική μου ιδιότητα σας είπα. Όχι, δεν λέω αυτό. Δεν λέω τη νομική ιδιότητα, γιατί αυτό είναι κομμάτι της προσωπικότητάς σας που εισφέρει στην. Να σας ρωτήσω, σαν υπουργός, έχετε υπεύθυνο διαχείρισης προσωπικών δεδομένων? Ναι. Υπήρχε στο Υπουργείο. Παντού δεν υπάρχει. Ναι, ναι, δημόσια φορέα είτε υποχρεωτικά. DPO, ναι. Πώς εσείς έχοντας ζήσει αυτή την εμπειρία της διαχείρισης. Τρομερή λέξη αυτή από μόνη της, αλλά αυτό ήταν ουσιαστικά να βρείτε, να ταυτοποιήσετε, να δείτε, να βοηθήσετε. Αυτό ήταν, να σωθεί έστω και ένα στην τελευταία στιγμή. Όταν μαθαίνετε ότι ο υπεύθυνος ο ΣΕ, ο οποίος είναι δημόσιο πρόσωπο, είπε ψέματα στην Επιτροπή μας ως νομικός το ρωτώ, όχι ως συνάδελφος, ότι τα πρακτικά, τα καταγραφικά μετά από 15 μέρες πρέπει να σβηστούν, όταν έχει συμβεί ένα τέτοιο έγκλημα. Πώς αισθάνεστε εσείς γνωρίζοντας ποιος είναι ο ρόλος, γιατί σαν υπουργός γνωρίζετε. Όχι, τι διαγράφηκαν, δεν το ξέρω. Διαγράφηκαν τα πρακτικά, ναι. Αν δεν το ξέρετε, έχει, ναι. Ο κύριος Τερζάκης, πρόεδρος του ΟΣΕ, διορισμένος από τον κύριο Πετρατετρίτη και προσωπικός φίλος ή γνωστός πολύ του κυρίου Καραμαλή, ενώ ανέλαβε να διαχειριστεί αυτός μετά το θέμα της λειτουργίας του ΟΣΕ, αλλά και να διευκολύνει τις ανακριτικές δικαστικές αρχές. Σχετικά εισφέροντας όσοι είναι υποχρεωμένος για να μην διαβάζουμε, εσύ ως νομικός ξέρετε ποια είναι ο υπεύθυνος διαχείρισης προσωπικών δεδομένων, ποια είναι η ευθύνη των συνεργατών αν είναι εξωτερικός συνεργάτης, και είπε ότι σβήστηκαν τα καταγραφικά του εμπορευματικού σταθμού της Θεσσαλονίκης, γιατί ψευδώς είπε έπρεπε να σβηστούν σε 15 μέρες. Όταν έπρεπε μετά από ένα έγκλημα, τα λένε οι οδηγίες, να μην τις καταθέτω εδώ και τρώω το χρόνο σας. Φαντάζομαι ως νομικός το γνωρίζετε αυτό και ως υπεύθυνος υπουργός. Ότι δεν είναι δυνατόν να σβήνονται στοιχεία μετά από ένα τέτοιο έγκλημα, ακόμα και αν δεν τα είχαν ζητήσει ανακριτικές αρχές. Γιατί πραγματικά, επειδή δεν ξέρω τα πραγματικά περιστατικά, όχι, δεν μπορώ να εισφέρω κάτι. Όχι, εγώ λέω για τα πραγματικά που. Τα πραγματικά ξέρετε περιστατικά συνήθως είναι ότι ό,τι θέλει εισαγγελία και. Όχι, όχι, δεν είναι υποχρεωμένος ο υπεύθυνος χειρισμού. Ο υπεύθυνος χειρισμού δεν είναι δυνατόν ένας υπουργός που είναι γεμάτα υπουργεία του με κάμερες. Που είναι τόσο λεπτά θέματα να μην γνωρίζει και νομικός έκδοτος σαν και εσάς, να μην γνωρίζει ότι τα αρχεία αυτά θα πρέπει αυτοεπαγγέλως να πάει να τα δώσει. Δεν το γνωρίζετε ούτε αυτό. Όχι, δεν το γνωρίζετε. Για το συγκεκριμένο. Όχι για το συγκεκριμένο. Σας ρωτώ αν το γνωρίζετε. Αν διαγράφονται, όχι να σας πω την αλήθεια, δεν είναι αρκετά ειδικό θέμα. Δεν ξέρω τους χρόνους και αυτά. Εμείς είχαμε το DPO του Υπουργείου που αυτός μας έδινε τις κατευθύνσεις σε όλα τα πλαίσια των προσωπικών δεδομένων. Ναι. Αλλά δεν γνωρίζω τώρα. Άρα ο υπεύθυνος DPO. Έτσι, είναι αρμόδιος βάσει του νόμου για την εφαρμογή των νόμων και τη διατήρηση των αρχείων όταν πρόκειται ναι, για ένα τέτοιο έγκλημα. Ναι, και ουσιαστικά μας συμβούλευε για ότι οποιαδήποτε πράξη υπήρχε που αφορούσαν προσωπικά δεδομένα, αν μπορούσαμε ακόμα και υπουργικές αποφάσεις που ήταν να βγάλουμε, περνούσαν από τον υπεύθυνο προσωπικών δεδομένων να δουν άμα προσβάλλονται προσωπικά. Άρα, όταν σε αυτές τις ενημερώσεις που κάνατε εσείς και ήταν υποχρεωμένος να σας δώσει ο υπεύθυνος, είπατε άλλη μία τελευταία είναι αυτό. Θα βγαίνετε ποτέ εσείς ως υπεύθυνος διοικητής του Υπουργείου σας, έτσι. Ή αντίστοιχα διοικητή του ΟΣΕ να πείτε ότι ψευδώς καλώς σβήστηκαν τα αρχεία. Δεν ξέρω. Όχι, εσείς ρωτάω. Δεν λέω ότι θα κάνατε εσείς. Πραγματικά. Δεν λέω, μα δεν το συνδυάζω με την υπόθεση. Εγώ λέω θα βγαίνετε ποτέ μετά από συμβουλή του αρμοδίου που είστε υποχρεωμένος να πείτε κάτι που βάσει του νόμου, δηλαδή και μια απλή ανάγνωση του νόμου να κάνετε. Δεν χρειάζεται. Είναι τόσο εμφανείς αυτές οι διαδικασίες και τόσο. Έτσι, εφαρμόσιμες πλέον στη ζωή που ζούμε, γιατί ακριβώς χρειάζεται αυστηρή τήρηση αυτών. Θα βγαίνετε ποτέ ως υπουργός
να πείτε ότι καλώ σβήστηκαν κάτι και αυτό να είναι ψέμα. Εσείς δεν το γνωρίζω. Δεν το συνδυάζω. Όχι, θα λέγατε ψέματα εσείς. Ρωτάω εσάς. Δεν το γνωρίζω σαν θέμα. Δεν μπορώ να λέγατε ψέματα ποτέ όταν έχουν σκοτωθεί τόσοι άνθρωποι. Θα λέγατε ποτέ ψέματα ότι καλώς... Παίρνετε ότι κάποιος έχει πει ψέματα. Εγώ δεν το γνωρίζω αυτό. Εσείς λέω αν θα λέγατε ψέματα. Κύριε... Εγώ δεν λέω για τον άλλο, ψέματα, γιατί δεν το ξέρετε. Ψέματα προφανώς δεν θα έλεγα. Αυτό, αλλά δεν ξέρω αυτό ήθελα. Αλλά όχι, δεν το συνδυάζω. Εγώ εσάς εξετάζω. Δεν θέλω να μου πείτε κάτι που δεν ξέρετε. Αν η δική σας νομική γνώση και η δική υπόσταση θα σας επιτρέπετε να πείτε κάτι ψέματα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Για εσάς ζωτώ. Okay, κύριε Βρετά, αυτό πριν πάρει κάποιος άλλος το λόγο, εγώ θεωρώ ότι όσοι συγγενείς βρισκόντουσαν εκεί πέρα, πραγματικά εγώ καταλαβαίνω ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να έχουν και καχυποψία. Ακόμα και σε μένα στο πρόσωπό μου, και οφείλω να σας πω ότι παρόλο που θεωρώ ότι δεν έχω κάποια εμπλοκή για να έχω δεχτεί μια μήνυση, αλλά σε καμία περίπτωση ποτέ μα ποτέ ανθρώπους που έχουν χάσει τα παιδιά τους δεν θα άφηνα ένα υπονοούμενο μπορούν να κάνουν και να σκέφτονται οτιδήποτε. Άνθρωπος που έχει χάσει τα παιδιά του έχει για μένα δικαίωμα να έχει την οποιαδήποτε καχυποψία ακόμα και στο δικό του πρόσωπο. Και εσείς δεν πρέπει να αποδεικνύετε ότι κακώς την έχει. Δηλαδή να αποδέχεστε ότι έχει δικαίωμα και εσείς να απαντάτε με τη συμπεριφορά σας και την πρακτική σας ότι δεν είναι έτσι. Δεν εργαλειοποιούμε. Συμφωνώ. Αυτό δεν είναι πολιτική και ηθική υπόσταση. Το βάρος για να πείσουμε το έχουμε όσοι ήμασταν εκεί, εκείνο το μέρος, και όχι να πείσουμε. Πολύ. Άρα ο κόλαφος που δεν ήταν ο κ. Σιαντόπουλος μάρτυρα στη θέση σας. Ευχαριστώ πολύ, η κυρία Καραγεωργοπούλου. Κύριε μάρτυρα, ομολογήσατε πριν λίγο ότι οφείλατε να απέχετε από τις συνεδριάσεις της Επιτροπής μας, κάτι που είχε καταγγελθεί και από την κυρία Κωνσταντοπούλου. Δηλαδή είχατε σύγκρουση καθηκόντων όταν ενορχιστρώσατε τη δική της αποβολή από την Επιτροπή. Εμένα το κόλλημα προέκυψε όταν μου υπευλήθη μηνυτήρια αναφορά, που μηνυτήρια αναφορά στο πρόσωπό μου μου υπευλήθη αφού είχε εξαιρεθεί η κυρία Κωνσταντοπούλου και πριν γίνει η εξέταση του αιτήματος να εξαιρεθώ εγώ. Τότε είναι η μηνυτήρια αναφορά. Απόδειξη αυτού... Τότε λάβατε γνώση. Όχι. Τότε έγινε μηνυτήρια αναφορά σε βάρος μου. Η μηνυτήρια αναφορά που είχε γίνει τον Αύγουστο μήνα, Μάιο, Ιούνιο μήνα, ήρθε στη Βουλή όχι για εμένα. Για 7 άλλα πολιτικά πρόσωπα. Άρα ο εισαγγελέας αξιολόγησε ότι εγώ δεν έχω την οποιαδήποτε επιλογή για να αποστείλει φάκελο. Αφού εξαιρείται η κυρία Κωνσταντοπούλου, στη συνέχεια δύο συγγενείς, αν δεν κάνω λάθος, κάνουν αυτοτελή συμπληρωματική μηνυτήρια αναφορά που πια κατονομάζουν και εμένα. Άρα, το πρώτο θέμα εξαίρεσής μου, επειδή υπευλήθη σε βάρος μου μηνυτήρια αναφορά, έγινε αφού είχαν γίνει συνεδριάσεις για να εξαιρέσει η κυρία Κωνσταντοπούλου. Και μάλιστα το έχω δώσει και στην αίτηση που είπα να αυτοεξαιρεθώ, γιατί προφανώς όταν πια είχε υποβληθεί μηνυτήρια αναφορά σε βάρος μου, ήταν λογικό να αυτοεξαιρεθώ. Πείτε μας ακριβώς πότε πήγατε στη Λάρισα. Στη Λάρισα ξεκίνησα γύρω στις 12 παρά 20 το βράδυ 28 του μηνός, 12 μάλλον, το δυστύχημα έχει γίνει γύρω στις 11.30. Έφτασα 3.30-4 ώρα στο πεδίο, μετά πήγα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και εν συνεχεία στο Γενικό Νοσοκομείο. Πόσο παραμείνατε στη Λάρισα? Μέχρι το απόγευμα της πρώτης του μηνός, δηλαδή αν δεν κάνω λάθος, ή 5 ή 6 ώρα το απόγευμα έφυγα και κατέβηκα στην Αθήνα. Δεν ξαναπήγατε στη Λάρισα? Δεν ξαναπήγα στη Λάρισα. Ποτέ? Δεν ξαναπήγα για τα Τέμπη, σε αυτό το χρονικό διάστημα. Δεν ξαναπήγατε στον τόπο του εγκλήματος? Όχι, ποτέ. Δεν έχω πάει ποτέ στον τόπο του εγκλήματος. Δεν ξαναπήγα και στο Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας. Δηλαδή, επειδή τυχαίνει να είμαι από τη Λάρισα, όσες φορές ανέβηκα άσχετα με το σημείο. Κύριε Πλεύρη, από την εξώδικη απάντηση που έδωσε ο Κωνσταντίνος Αγοραστός στη Μαρία Καριστιανού, σε απάντηση δικού της εξωδίκου, τον Αύγουστο του 2023, προκύπτει ότι μέχρι τώρα έχετε πει ψέματα. Και αυτό γιατί, σε ανύποπτο χρόνο, ο κύριος Αγοραστός σας κατονομάζει σε αυτό το εξώδικο ότι είσαστε μέλος του Συντονιστικού Οργάνου Πολιτικής Προστασίας μαζί με άλλους κυβερνητικούς παράγοντες. Ποιους άλλους κυβερνητικούς παράγοντες αναφέρει?
Θα σας διαβάσω το απόσπασμα του εξοδίκου, το οποίο λέει το εξής. Οι ενέργειες και ρόλος της περιφέρειας εξάλλου, σύμφωνα με τα παραπάνω καθοριζόμενα από το ειδικό σχέδιο και σε εφαρμογή του, είναι υποστηρικτικός και αφορά τη συνδρομή του σε μέσα και υποδομές, όπως και πράγματι εξαντλήθηκε στην υποστήριξη των όσων νόμιμα αποφασίστηκαν κατά τις δύο έκτακτες συνεδριάσεις του Συντονιστικού Οργάνου Πολιτικής Προστασίας της 1ης Τρίτου 2023, δηλαδή σε χρόνο που είπατε λίγο πριν ότι ακόμα είσαστε εκεί. Για τη διαχείριση του σιδηροδρομικού ατυχήματος στην περιοχή των Τεμπών, που συγκλήθηκαν ύστερα από αίτημα του κυρίου Συντονιστή Πυροσβεστικών Υπηρεσιών Θεσσαλίας, κατά τις συνεδριάσεις αυτές, παρίσταντο και όλοι οι συναρμόδιοι φορείς, ήτι και ο Υπουργός Υγείας, Υφυπουργός Μεταφορών, Συντονιστής Πυροσβεστικών Υπηρεσιών Θεσσαλίας και Στερεάς Ελλάδας, Αρχηγός ΑΤΑ, Υποδιοικητής Πρώτης Στρατιάς, Περιφερειάρχης Θεσσαλίας Ελλάς, Πρόεδρος ΕΚΑΒ, Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος ΟΣΕ, Εκπρόσωπος ΟΣΕ, Αντιπεριφερειάρχης ΠΕ Λάρισας, Περιφερειάρχης Πυροσβεστικών Δυνάμεων Θεσσαλίας, Εκπρόσωπος Πολιτικής Προστασίας Περιφέρειας Θεσσαλίας, Εκπρόσωπος Αυτοκινητοδρόμων Αιγαίου, και αποφασίστηκαν και υλοποιήθηκαν τα δέοντα μέτρα και ενέργειες. Λοιπόν, εγώ δεν έχω συμμετάσχει σε τέτοια σύσκεψη την οποία αναφέρεται. Λέει ψέματα ο κύριος Αγοραστός. Ο κύριος Αγοραστός αναφέρεται σε ένα συντονιστικό που είμαι παρόν. Αυτό αναφέρει, αν είμαι παρόν. Εσείς πριν είπατε ότι εγώ δεν σας είπα, παρόν και δεν συμμετείχατε δεν συμμετείχα σε καμία σύσκεψη. Σε καμία σύσκεψη. Δεν έφυγα. Ούτε γνωρίζετε την ύπαρξη. Δεν έφυγα από το Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας. Δεν συμμετείχα σε καμία συσκέψη παρά μόνο σε συσκέψεις που γίναν στο Γενικό Νοσοκομείο για θέματα αποκλειστικά και μόνο των ασθενών και της ταυτοποίησης προσώπων. Κύριε Πλεύρη, δεν λέει αυτό. Εγώ το εξώδικο λέω, δεν λέει αυτό. Εγώ εδώ... Και κατανομάζει ότι είσαστε παρόν, συμμετείχατε και λάβατε αποφάσεις και υλοποιήσατε. Δεν έχω, σας λέω, δεν μέτρα έχω... Μέτρα και ενέργειες. Με ρωτάτε. Λέει. Εγώ σας λέω, δεν έχω συμμετάσχει σε καμία σύσκεψη εκτός νοσοκομείων. Δεν έχω λάβει καμία απόφαση και σας λέω και κάτι παραπάνω. Δεν έτυχε να είμαι και σε καμία συζήτηση. Αν υπάρχει το οποιοδήποτε πρακτικό, γιατί όταν αναφερόμαστε σε αποφάσεις, προφανώς, νομικός είστε από όσο γνωρίζω, νομικός είστε. Νομικός είμαι, ναι. Προφανώς, αν υπάρχουν αποφάσεις, θα υπάρχει κάπου να έχω αποφασίσει. Σας λέω, δεν συμμετείχα σε καμία σύσκεψη εκτός από ό,τι έγινε στο Γενικό Νοσοκομείο, αποκλειστικά και μόνο για την ταυτοποίηση των θυμάτων και την διαχείριση των τραυματιών. Και σας επικαλούμε και κάτι. Άμα μπείτε, με ένα απλό Google search τώρα να κάνετε, την επόμενη μέρα, 2 του μηνός, ανεβαίνει κυβερνητικό κλιμάκιο. Οπότε το κυβερνητικό κλιμάκιο προφανώς αναλαμβάνει το συντονισμό. Αυτή είναι και η επίσημη αναφορά της κυβέρνησης. Ποια νίκαν στο κυβερνητικό κλιμάκιο? Πείτε, να το δείτε εδώ πέρα. Να σας το πω εγώ. Θα ήθελα να μου το πείτε εσείς. Να σας πω εγώ, δεν ήμουν παρόν. Στη Λάρισα βρίσκεται ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό Χρήστος Τριαντόπουλος. Ήτανε στις 2 του μηνός. Μάλιστα. Και μάλιστα. Συμμετέχουν. Στο κυβερνητικό κλιμάκιο συμμετέχουν. Λέει ότι υπάρχουν. Ο κύριος Τριαντόπουλος έχει στενότατη συνεργασία με τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας Κώστα Αγοραστό. Στο κυβερνητικό κλιμάκιο συμμετέχουν Γενικός Γραμματέας Μεταφορών, Γενικός Γραμματέας Κοινωνικής Αλληλεγγύης, Γενικός Γραμματέας Υπηρεσιών Υγείας, είναι ο κύριος Κοτσιόπουλος που ήταν μόνο για τα θέματα των νοσοκομείων, Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας. Αυτό λοιπόν είναι το κλιμάκιο που είναι στις 2 του μηνός. Άρα, εγώ να έχω συμμετάσχει σε οποιαδήποτε απόφαση στην πρώτη, δεν έχω συμμετάσχει και σε κάθε περίπτωση σας λέω ότι από τους 2 του μηνός υπάρχει ένα κυβερνητικό κλιμάκιο που επιλαμβάνεται και στο οποίο δεν είμαι μέλος. Και επειδή με ρωτάτε εδώ για πραγματικά περιστατικά, σας λέω κάτι που είναι σαφέστατο. Από το Γενικό Νοσοκομείο δεν έφυγα για κανέναν λόγο. Όταν έφυγα, κατέβηκα στην Αθήνα. Ό,τι σύσκεψη υπήρχε στο Γενικό Νοσοκομείο ήταν αποκλειστικά και μόνο. Ο κύριος Αγοραστός ήρθε από το Γενικό Νοσοκομείο. Οι συζητήσεις που γίναν στο Γενικό Νοσοκομείο ήταν αποκλειστικά και μόνο. Ξενοδοχεία για τους συγγενείς. Ταυτοποίηση ήταν και ο κύριος Θοδωρικάκος όταν ανέβηκε πάνω πια με την αστυνομία. Ταυτοποίηση των θυμάτων και διαχείριση των τραυματιών.
Κύριε Πλεύρη, δεν έχω να σας συνεισφέρω κάτι άλλο. Υπάρχει και ένα τρίτο σκέλος στο θέμα των ανθρώπων που ενεπλάκησαν στην τραγωδία. Δεν ήταν μόνο οι νεκροί και οι τραυματίες. Υπήρχαν και αγνοούμενοι. Ναι. Σε σχέση με τους αγνοούμενους, τι αποφασίσατε? Στους αγνοούμενους, μισό λεπτό, στους αγνοούμενους δεν υπήρχε εμπλοκή του Υπουργείου Υγείας. Το Υπουργείο Υγείας δεν είχε άποψη για το πώς θα μεταφερθούν ή θα ανυψωθούν τα βαγόνια που είχαν γίνει λαμαρίνες ένα με τα ανθρώπινα κορμιά. Όχι. Στο πεδίο, το λόγο τον έχει πυροσβεστική και η αστυνομία. Το Υπουργείο Υγείας έχει λόγο πρωτίστως για τους ανθρώπους που είναι τραυματίες, περίθαλψη, και επικουρικά στο κομμάτι της ταυτοποίησης, γιατί πάλι και στο σκέλος της ταυτοποίησης οι σωροί φτάναν στο Γενικό Νοσοκομείο, αλλά η διαχείριση και της ταυτοποίησης ήταν στην αστυνομία. Το Υπουργείο Υγείας να έχει άποψη για το αν θα σηκωθούν βαγόνια ή δεν θα σηκωθούν βαγόνια, δεν μπορεί να έχει άποψη. Πώς επιλήφθηκαν λοιπόν οι εισαγγελικές αστυνομικές ανακριτικές αρχές του ζητήματος που ανέκυψε ότι συνέβη ένα τραγικό έγκλημα, ένα πολύ νεκρό έγκλημα, και ο χώρος θα πρέπει να προστατευθεί και να ληφθούν μέτρα? Σίγουρα, σε αυτό το διάστημα που είσαστε εκεί, λάβατε γνώση, είσαστε κυβερνητικός παράγων, υπουργός, λάβατε γνώση του τι μεθοδεύθηκε, με ποιον τρόπο, με ποιες πράξεις προέκυψε η περιφρούρηση αυτού του χώρου και οι πρώτες κινήσεις για τη διάσωση ανθρώπων. Μισό λεπτό. Εγώ όταν έχω φτάσει στο πεδίο, δεν υπάρχουν πια ζωντανοί στο πεδίο. Πώς το ξέρετε αυτό? Μα ήταν 4 η ώρα, ήταν 4 ώρες μετά, και αυτή τη στιγμή είχε γίνει μεταφορά όλων των τραυματιών. Αφού υπήρχαν αγνοούμενοι, ποιος μπορεί να εγγυηθεί ότι δεν υπήρχε κάποιος μέσα στις λαμαρίνες προφανώς, ο οποίος δεν είχε αναζητηθεί, λοιπόν, έκανε... είχε χάσει τις αισθήσεις. Γι' αυτό λοιπόν, προσέχτε, εκείνο το σημείο το οποίο λέτε, στο σημείο το οποίο λέτε, έχουμε την πυροσβεστική, την αστυνομία και το ΕΚΑΒ. Πλέον τα ξημερώματα έχουμε αντίστοιχο αριθμό συγγενών να ζητούν όλοι λογίζονταν ως αγνοούμενοι εκείνη τη στιγμή, γιατί δεν είχε γίνει ταυτοποίηση των σωρών. Οπότε γι' αυτό πολλές φορές, άμα δείτε, υπήρχε ίδιος αριθμός νεκρών πιθανών και αγνοούμενων, γιατί μπορέσαμε να μιλήσουμε πια επίσημα για νεκρούς όταν έγινε η ταυτοποίηση. Γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, τα μέλη τα οποία είχαν έρθει σε πρώτη φάση δεν γνωρίζαμε πόσοι άνθρωποι μπορεί να είναι. Πρέπει να γίνει ταυτοποίηση πρώτα των μελών μεταξύ τους, για να ξέρουμε ποια μέλη ανήκουν σε κάθε άνθρωπο που έχει χαθεί, και μετά η ταυτοποίηση με τους συγγενείς. Άρα η εμπλοκή, και νομίζω ότι αυτό είναι σαφές, όταν είμαι υπουργός υγείας και είμαι στα νοσοκομεία, έχω 100 τραυματίες και έχω σωρούς που έρχονται που πρέπει να ταυτοποιηθούν με ασθενείς. Δεν έχω επαφή με τον χώρο. Κανέναν. Δεν έχετε άποψη για το πώς πρέπει να περιφρουρηθεί ο χώρος για να διασωθούν οι περισσότεροι άνθρωποι? Άποψη σαν υπουργός υγείας, όχι, δεν μπορώ να έχω. Γιατί αυτό είναι ένα επιχειρησιακό θέμα πυροσβεστική σε κάποια αστυνομία. Αυτό πια που είμαστε ξημερώματα. Ως μέλος του επιτελικού κράτους. Με συγχωρείτε, επειδή. Μέλος της κυβέρνησης. Ακούστε, όταν υπάρχει ακόμα, εγώ σας λέω, και ένα συντονιστικό όργανο, προφανώς ο καθένας έχει την αρμοδιότητά του. Δηλαδή δεν μπορούσε να έρθει σε μένα κάποιος να μου πει ότι πώς θα γίνει η περίθαλψη και ποιο νοσοκομείο θα ανοίξει. Ποιο συντόνισε, προφανώς... λοιπόν. Ποιο συντόνισε. Στα θέματα των νοσοκομείων. Ο κύριος Αγοραστός μιλάει για ένα συντονιστικό όργανο. Ποιο άλλο συντόνισε, η κυβέρνηση? Το κυβέρνηση. Ο κύριος Μητσοτάκης δήλωσε, και συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι θα αποδοθούν άμεσα οι ευθύνες, θα αναζητηθούν τα αίτια. Το κυβερνητικό κλιμάκιο που πηγαίνει την επόμενη μέρα, 2 του μηνός. 2 του μηνός λοιπόν πηγαίνει κυβερνητικό κλιμάκιο. Δεν σας λέω κάποια είδηση. Μπείτε, είναι επίσημη ανακοίνωση. Υπουργικό συμβούλιο έγινε. Υπουργικό συμβούλιο δεν έγινε εκείνη τη στιγμή, 1 του μηνός. Αλλά... με συγχωρείτε. 1 του μηνός, για να συνεννοηθούμε. Το δυστύχημα, το τραγικό, έχει γίνει 11.30 ώρα. Και αναφερόμαστε τώρα 1 του μηνός ξημερώματα. Το ενδιαφέρον αποκλειστικά και μόνο του Υπουργείου Υγείας αλλά και της κυβέρνησης εκείνη τη στιγμή ήταν όσο το δυνατόν να πάνε τραυματίες και να είναι καλά, να σώσουμε όσους περισσότερους μπορούμε και να ταυτοποιηθούν τα θύματα. Αυτό είναι. Θέλετε να μου πείτε ότι 1 του μηνός ξημερώματα 1 του μηνός, μπορεί οποιοδήποτε άλλος να σκεφτόταν οτιδήποτε άλλο εκείνη τη στιγμή? Ενώ βάζω πάντα την αρμοδιότητά μου.
Εκείνη τη στιγμή που γνωρίζω ότι έχουν πάει ασθενείς στη Θεσσαλονίκη, έχουν πάει ασθενείς στην Κατερίνη, έχουν πάει ασθενείς στο Γενικό Κρατικό που το ανοίξαμε. Δώσαμε εντολή στο Φώτη, το Σερέτη, τον υπεάρχη να τα ανοίξει. Έχουν πάει στο Πανεπιστημιακό. Φτάνουν συγγενείς. Τραυματίες, πρέπει να δούμε την κατάσταση των τραυματιών. Πρέπει να γίνει λίστα των τραυματιών για να δούμε ποιοι είναι τραυματίες, να τους δουν οι συγγενείς. Τι άλλο μπορούσε να κάνει το Υπουργείο Υγείας που να έχει σχέση με το πεδίο. Κύριε Πλεύρη, όταν συμβαίνει ένα σεισμός και προκαλούνται θύματα, και αυτό ήταν ένα απίστευτα πολύ νεκρό δυστύχημα, τραγωδία, έγκλημα, παύλα, καλούνται άμεσα διασώστες και μαζί με αυτούς καλούνται ειδικές εταιρείες με εκπαιδευμένους σκύλους, οι οποίοι βρίσκουν μέσα από συντρίμμια ανθρώπους και διασώζουν. Πού πήγε εδώ αυτή η εταιρεία? Λοιπόν, αυτή η εταιρεία που κλήθηκε και καλείται, που υπάρχει στην Ελλάδα με πολύ εξειδικευμένα σκυλιά που κάνουν αυτήν ακριβώς τη δουλειά και βρίσκουν ανθρώπους μέσα στα συντρίμμια, αυτή η εταιρεία γιατί δεν κλήθηκε? Λοιπόν, μισό λεπτό. Πρώτα απ' όλα πάλι, σε αυτό δεν σας κατηγορώ, δεν γνωρίζετε τις αρμοδιότητες και είναι λογικό. Είναι 38 ασθενοφόρα πήγανε. Αυτή τη στιγμή, συνολικά, άμα δούμε και το αποτέλεσμα το οποίο υπάρχει, υπάρχουν οι νεκροί, ένας αγνοούμενος που δεν έχει βρεθεί, άρα η ταυτοποίηση όλου του κόσμου έγινε. Τώρα, μου λέτε κάτι, το πεδίο, προφανώς υπάρχουν ειδικοί, η πυροσβεστική, η αστυνομία, όταν βρεθούν σε ένα σημείο στο οποίο έχει γίνει ένα τραγικό συμβάν, αυτοί θα υποδείξουν και θα πούνε και πώς θα γίνει. Είναι δυνατόν οποιοδήποτε υπουργός να γνωρίζει στο πεδίο πάνω, θέλετε να μου πείτε στο σεισμό πάνω, δεν θα είναι η ΕΜΑΚ? Αντίστοιχα και εδώ πέρα είχαν πάει οι δυνάμεις πυροσβεστικής της αστυνομίας και του ΕΚΑΒ. Άρα αυτοί οι άνθρωποι επιχειρησιακά χειρίζονταν το θέμα. Εμείς ως Υπουργείο Υγείας χειριζόμασταν το θέμα πώς θα ανοίξουν όλες οι δομές για να υποδεχτούν τους τραυματίες. Ως μέλος της κυβέρνησης και ως Υπουργείο Υγείας δεν έχετε ευθύνη για τους ανθρώπους που ενδέχεται να κινδύνευε η ζωή τους και που ήταν εγκλωβισμένοι μέσα στα συντρίμμια και που δεν επιμεληθήκατε μιας διαδικασίας που θα μπορούσε να έχει σώσει ζωές? Εγώ είμαι περήφανος για το ΕΚΑΒ που έσωσε κόσμο, περήφανος για τους γιατρούς, περήφανος για τους νοσηλευτές και σας είπα ότι ανοίξαμε ένα νοσοκομείο. Πιστέψτε με, ένα νοσοκομείο να είναι κλειστό με την έννοια να μην εφημερεύει και να του πεις ότι σε μισή ώρα θα δέχεσαι τραυματίες και να έρχονται όλοι οι γιατροί και οι νοσηλευτές. Και το Υγείας διαχειρίστηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία το σύνολο των τραυματιών. Κατηγορείται το Υγείας, ως Υπουργό Υγείας αναφέρομαι, και αντιστοίχως και όλες τις δομές του Υγείας. Γιατί δεν κάνει τις διασώσεις ο Υπουργός Υγείας, τις κάνουν άνθρωποι. Γιατροί νοσηλευτές. Πείτε μου, ποια ανθρώπινη ζωή χάθηκε με ευθύνη του Υπουργείου Υγείας? Εσείς ξέρετε. Μπορούσε το Υπουργείο Υγείας να κάνει κάτι για 57 ανθρώπους οι οποίοι ταυτοποιήθηκαν? Όχι, δεν υπάρχει μία καταγγελία να πούν ότι ένας άνθρωπος ζούσε και καθυστέρησαν τα συνεργεία να το βρουν. Δυστυχώς όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν σκοτωθεί τη στιγμή της πρόσκρουσης και τα πρώτα λεπτά της πρόσκρουσης. Δεν υπάρχει μία περίπτωση, εκτός αν γνωρίζετε, πείτε μου, μία περίπτωση που να πείτε ότι αυτή δεν τη διαχειρίστηκε σωστά το Υγείας και έχει μια ευθύνη το Υγείας. Αλλά εγώ, επειδή θέλω τους συγγενείς να τους κοιτώ στα μάτια, γι' αυτόν τον λόγο κατέβηκα και κάτω στο αμφιθέατρο. Πιστέψτε με, στο αμφιθέατρο που ήταν όλοι οι συγγενείς. Πιστέψτε με. Του νοσοκομείου. Πιστέψτε με ότι είχα εισηγήσεις τότε από υπηρεσιακούς, γιατί είναι πώς αντιλαμβάνεται και ο κάθε άνθρωπος πολιτικά τη συμμετοχή του στην πολιτική ζωή του τόπου, ότι το Υπουργείο Υγείας έχει να κάνει με τραυματίες. Άρα μην πάτε εσείς, Υπουργέ, μου είπανε, για να δείτε τους συγγενείς των νεκρών, γιατί οι συγγενείς των νεκρών πια είναι σε άλλη κατηγορία. Εγώ ήθελα αυτούς τους ανθρώπους να τους κοιτώ στα μάτια και αν θέλαν να βρίσουν κάποιον, να βρίσουν και εμένα, ναι. Γιατί ήμουν υπουργός και είναι λογικό αυτοί οι άνθρωποι, όταν τους έχει συμβεί κάτι τέτοιο, να θέλουν να βρίσουν. Και ήταν οι πιο αξιοπρεπείς άνθρωποι που είδα ποτέ στη ζωή μου, που ψάχνανε να βρούνε τα παιδιά τους, που μπήκανε σε διαδικασία και είχαν και μια οργή απολύτως λογική. Και σας πληροφορώ ότι εγώ αυτούς τους ανθρώπους θέλω να τους κοιτάω στα μάτια. Και από την πλευρά του Υπουργείου Υγείας έκανε ό,τι ήταν δυνατόν να σωθούν άνθρωποι και δυστυχώς αυτό μου το λέγανε οι γιατροί, δεν το λέω εγώ, ερχόντουσαν νεκροί και δεν ερχόντουσαν ζωντανοί. Οι βαριά τραυματίες ήταν αναλογικά λίγοι
σε ένα τέτοιο τρομακτικό συμβάν και είχαμε πολλούς νεκρούς. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Φλόρος τώρα έχει το λόγο. Χαίρετε, κύριε Πλεύρη. Σας άκουσα προσεκτικά και μου έχουν γεννηθεί κάποιες απορίες. Αρχικά, σε ερώτηση που είχα καταθέσει εγώ 2/8/23 με αριθμό πρωτοκόλλου 343 σχετικά με την επισήμανση που κάνατε ότι έπρεπε η εισαγγελία να δώσει ουσιαστικά κάποια εντολή για το όλο θέμα που έγινε στον χώρο, τον μπάζουμε και αυτά. Η απάντηση που έχω από τον κύριο Μπακαΐμη από τότε είναι ότι αυτοί που προέβησαν και επιλήφθηκαν στην επικάλυψη του χώρου για την επαναλειτουργία του σιδηροδρόμου δεν έγινε ποτέ με εντολή ή παραγγελία της εισαγγελικής αρχής. Συνεπώς, μας είπε να απευθυνθούμε στις αρμόδιες διοικητικές αρχές. Αυτές είναι η αστυνομία και η πυροσβεστική, αν έχω καταλάβει σωστά. Κοιτάξτε, στο σημείο ενός χώρου που υπάρχει ένα έγκλημα, οπωσδήποτε είναι αρμοδιότητα της αστυνομίας και των εισαγγελικών αρχών. Εγώ αυτό γνωρίζω. Η εισαγγελική αρχή εδώ μας λέει ότι δεν έδωσε ποτέ καμία τέτοια εντολή. Δεν το γνωρίζω αυτό που λέτε. Αλλά εγώ σας λέω ότι όταν πια έχει επιληφθεί σε έναν τόπο και θεωρείται τόπος εγκλήματος, η συνεννόηση γίνεται μεταξύ αστυνομίας που έχει τον χώρο και των εισαγγελικών αρχών. Ενδεχομένως να υπάρχει και εμπλοκή της πυροσβεστικής λόγω του σημείου. Αλλά αυτό φαντάζομαι είναι κάτι που μπορείτε εύκολα να το διερευνήσετε. Αυτό κάνουμε και σε αυτή την επιτροπή που προσπαθούμε. Πάντως δεν είναι σίγουρα αρμοδιότητα του Υπουργείου Υγείας. Όχι, για το Υπουργείο Υγείας άλλο πράγμα θέλω να ρωτήσω. Γιατί εντάξει, αυτό που αναφέρει ο κύριος Αγοραστός το ανέφερε και το διάβασε μάλιστα το απόσπασμα και η κυρία Καργιόργοπούλου από το εξώδικο που είχε στείλει ο κύριος Αγοραστός. Εγώ να δεχτώ ότι εσείς δεν πήρατε μέρος σε καμία από αυτές τις δύο συνεδριάσεις του ΣΟΠ που έγινε. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ, γιατί από τη στιγμή που μου είπατε ότι ήσασταν υπεύθυνος για τα νοσοκομεία, να έρχονται οι σωροί, να έρχονται οι τραυματίες, γνωρίζατε ότι υπήρχε ακόμη ένας χώρος που έχει γίνει αυτό το δυστύχημα. Υπήρχαν αγνοούμενοι. Και βλέπετε ότι μετά γίνεται μια αλλίωση σε αυτό το χώρο. Εσείς πώς το επιτρέψατε αυτό τη στιγμή που υπάρχουν ακόμα. Η 23χρονη Εργέτα, για παράδειγμα, είναι ένα άτομο που γνωρίζουμε. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι υπήρχαν και άτομα εγκλωβισμένα. Ζούσαν και τελικά βρέθηκαν νεκρά. Και θα μπορούσαν να έχουν σωθεί. Στη Ρικομέξ, για παράδειγμα, εγώ δεν θυμάμαι το 99, το μακρινό 99, δεν θυμάμαι να μπήκε ποτέ κάποιος να αλλίωσε το χώρο. Είχαν μπει συνεργεία, διασώστες. Οι παρεμβάσεις του χώρου πότε γίνανε? 3 Μαρτίου. Δεν το γνωρίζω. Έχετε εικόνα πότε γίνανε οι παρεμβάσεις? 2-3 μέρες μετά το ατύχημα. Το δυστύχημα. Εγώ σας λέω, οι παρεμβάσεις δεν γνωρίζω πότε γίνανε. Εγώ γνωρίζω ότι μέσα σε 48 ώρες, είχαμε πλήρη εικόνα των ασθενών. Είχε ταυτοποιηθεί και το ένα κοριτσάκι που σας περιέγραψα. Και είχε γίνει και πλήρη ταυτοποίηση των νεκρών με όσους ζητούσανε. Τα 57 άτομα, δηλαδή ήταν 57 οικογένειες και είχε μείνει μόνο μια περίπτωση αγνοούμενων ατόμων. Αυτό γνωρίζω. Αλλά επειδή αναφέρεσαι στο Υπουργείο Υγείας, το Υπουργείο Υγείας. Ναι, σε αυτό δεν θα μπορούσατε εσείς να... Όχι μόνο το Υπουργείο Υγείας που παρεμβαίνει. Το ΕΚΑΒ μετά από ένα σημείο βρίσκεται στο πεδίο. Το ΕΚΑΒ βγάζει τραυματίες, μεταφέρει και αντιστοίχως και νεκρούς ανθρώπους ή μέλη παρεμβαίνει. Ο χειρισμός του πεδίου είναι στην πυροσβεστική και στην αστυνομία. Εμάς ο χειρισμός έχει έρθει πια στο τι έρχεται στα νοσοκομεία. Ναι, αλλά σαν Υπουργός Υγείας δεν έπρεπε να έχετε και ενημέρωση, γιατί υπήρχε αυτός έστω και ο ένας. Δεν έχω εγώ την πολιτική προστασία για να πω ότι εκείνη τη στιγμή. Δεν έχω εγώ την αρμοδιότητα της πολιτικής προστασίας. Υπάρχει πολιτική προστασία που είναι ακόμα και σε αυτά που περιγράφεται. Σε σεισμούς και αυτά όλα. Το ΕΚΑΒ και το Υπουργείο Υγείας είναι επικουρικά να πάρει τους ανθρώπους και να πάει, αλλά το πεδίο χειρισμός δεν τον κάνει το Υγείας. Άρα κάποιος έδωσε την εντολή για όλα αυτά. Για να προχωρήσουν αυτές οι εργασίες. Εγώ δεν γνωρίζω καθόλου. Προφανώς οι εργασίες γίνανε. Κάποιος είπε να γίνουν οι εργασίες. Αλλά εγώ σας λέω δεν γνωρίζω να υπήρξε ούτε απόφαση. Και επειδή το είπατε και αυτό για τα κλιμάκια. Εγώ αναφέρω και σας λέω, θέλω να είμαι σαφής και θα το πω. Δεν έχω φύγει από το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισσας. Ό,τι σύσκεψη έγινε στο Γενικό Νοσοκομείο Λάρισσας, που μπορεί να συμμετέχανε διαφορετικά άτομα, ενδεχομένως και άτομα που λέτε, γιατί ερχόντουσαν συνεχώς στο νοσοκομείο, ήταν αποκλειστικά και μόνο για
τους ορούς, την ταυτοποίηση των μελών, τους ασθενείς και την παράδοση των σωρών και πού θα μείνουν οι άνθρωποι. Δεν έχω βρεθεί ούτε σε συζήτηση για το χώρο. Να είμαι τυχαία δηλαδή και να γίνει συζήτηση πώς θα γίνει παρέμβαση. Ο ρόλος του κυρίου Τριαντόπουλου ποιος ήταν λοιπόν στην όλη αυτή τη διαδικασία? Ο κύριος Τριαντόπουλος την επόμενη μέρα, 2 του μηνός πια, έρχεται με ένα συντονιστικό κλιμάκιο το οποίο μπορείτε τώρα αυτή τη στιγμή να δείτε. Ήταν γενική γραμματής κατά βάση, δηλαδή το κάθε υπουργείο. Αυτό που μας αναγνώσατε νωρίτερα. Ναι. Και αυτό προσέχετε, από δημοσίευμα σας ανέγνωσα. Ήταν ο κύριος Τριαντόπουλος ως υφυπουργός, έκανε το συντονισμό και ήταν αρμόδιοι γενικοί γραμματείς. Στο κομμάτι του υγείας ήταν ο Γιάννης ο Κοτσιόπουλος, όπου καθημερινά, να σας θυμίσω, γιατί ξέρω, έχω δει ότι έχετε κάνει και σε προσωπικό επίπεδο έρευνα, σας έχω ακούσει δηλαδή, και θα παρακολουθήσατε ότι εκείνες τις μέρες στην πραγματικότητα γινόταν καθημερινή ενημέρωση των ενεργειών που είχαν γίνει. Και εμείς κάθε μέρα ως υγείας λέγαμε ότι τόσοι είναι οι τραυματίες σήμερα, τόσοι πήραν εξιτήριο. Γινόταν η αναγνώριση που ακόμα δεν είχε ολοκληρωθεί, ολοκληρώθηκε Παρασκευή, Σάββατο από την Τετάρτη ξημερώματα. Γινότανε μετά, γι' αυτό ήταν και ο της κοινωνικής συνοχής, να δούμε τι μέτρα θα πάρουμε άμεσα για αυτούς τους ανθρώπους. Άρα είχε ένα πλήρες συντονιστικό, που ο συντονισμός όμως τι κάνει πάλι, να το ξεκαθαρίσουμε. Το κάθε υπουργείο παίρνει τις αποφάσεις του και απλά βρίσκονται υπό μια ομπρέλα ώστε να βγαίνει μια κοινή ανακοίνωση. Ναι. Σε αυτά εσείς δεν είχατε καμία ενημέρωση, δηλαδή, από εκεί? Βεβαίως, προφανώς από τον γενικό μου γραμματέα, τον Γιάννη τον Κοτσιόπουλο, είχα καθημερινή στα θέματα υγείας. Και μάλιστα πολλές φορές, άμα δείτε και τότε, για το Υπουργείο Υγείας έκανα εγώ την καθημερινή ενημέρωση που ήμουν εδώ πέρα. Αλλά εμείς πια ως υγείας εκείνη τη στιγμή είμαστε αποκλειστικά και μόνο στα εξιτήρια τη στιγμή που είχε γίνει και η ταυτοποίηση ενώ των θυμάτων. Και για την περίπτωση της αγνοούμενης, ποιος ενημερωνόταν? Το κομμάτι του αγνοούμενος πάλι δεν είναι στο κομμάτι πια του χειρισμού της πολιτικής προστασίας. Εκεί ποιοι ήταν αρμόδιοι? Ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας ήταν ο κύριος Στυλιανίδης. Ναι. Το κλιμάκιο που είχε ανέβει πάνω ήταν ο κύριος Τριαντόπουλος, ο οποίος ήταν υφυπουργός. Άρα ουσιαστικά σε συνεργασία Τριαντόπουλου και Στυλιανίδη. Γιατί εγώ αυτό καταλαβαίνω, αυτό το συμπέρασμα βγάζω. Προσέχετε, γιατί είναι και, και η αστυνομία που εμπλέκεται, είναι και η πυροσβεστική. Είναι αστυνομία, ναι, σωστά. Αστυνομία είναι αντιστοίχω στο αρμόδιο Υπουργείο. Δηλαδή, αυτή είναι και η λογική του συντονιστικού οργάνου. Ότι μπορείτε να το αντιληφθείτε ότι σε πολλά πράγματα γίνεται και μια. Υπάρχει συναρμοδιότητα. Δηλαδή, προφανώς οι νεκροί που ερχόντουσαν στα νοσοκομεία μας πια, το θέμα της ταυτοποίησης ήταν στην αστυνομία, αλλά προφανώς βρισκόταν στα νοσοκομεία, οπότε το Υπουργείο Υγείας είχε παρέμβαση. Το Υπουργείο Υγείας δεν είχε παρέμβαση στο πεδίο μέχρι τη στιγμή που έφυγε το ΕΚΑΒ. Μάλιστα. Το ΕΚΑΒ έφυγε από την επόμενη μέρα. Από την επόμενη μέρα δεν υπήρχε πια, δεν βρισκόντουσαν επιζώντες, είχαν μείνει κάποια ασθενοφόρα για αυτό το οποίο λέτε, αν παρελπίδα γινόταν ένα θαύμα και μπορούσε να βρεθεί κάποιος άνθρωπος, αλλά πια δεν είχαμε τη μαζική συρροή ασθενοφόρων που υπήρχαν τα ξημερώματα 28 προς 1η. Άρα λοιπόν εδώ εγώ καταλαβαίνω ότι θα έπρεπε να κληθούν οι κύριοι Στυλιανίδης, ο κύριος Τριαντόπουλος, το στέλεχος της αστυνομίας που επιλήφθηκε της όλης κατάστασης και αν υπάρχει και εμπλοκή από την πυροσβεστική. Γιατί εδώ έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή στο μπάζωμα που υπάρχει ξεκάθαρη αλλίωση του χώρου, τη στιγμή που υπάρχει και αγνοούμενος, ένας από ό,τι γνωρίζουμε επίσημα, δεν ξέρουμε αν υπήρχαν κι άλλοι. Εγώ πάντως δεν γνωρίζω πότε έγινε παρέμβαση στο χώρο, τουλάχιστον μέχρι το Σαββατοκύριακο που ήταν η ταυτοποίηση. Δεν θυμάμαι αν έχει παρέμβαση, αλλά σας το λέω με επιφύλαξη αυτό. Η παρέμβαση στον χώρο δεν ξέρω πότε έχει γίνει. Δεν λέω να σηκωθούν τα αμαξοστοιχεία. Νομίζω όχι, ότι έχει γίνει μετά από 10 μέρες. Σκάψανε όλο το χώρο, ένα μέτρο βάθος. Ένα μέτρο βάθος να σκάφτηκε πρώτη του μηνός ή δύο του μηνός. Όχι δεν η πρώτη, δύο ή τρεις ή τέσσερις, αν δεν κάνω λάθος, έγινε αυτό. Μετά από μια εβδομάδα. Εγώ νομίζω ότι μετά από ένα, εγώ νομίζω ότι μετά από ένα δεκαήμερο και αφού είχαν ολοκληρωθεί τα πάντα. Για να
Όχι, μα, αυτό μα που λέτε. Είχαν ήδη γερανοί εκεί πέρα. Προσέξτε, αυτό τώρα που λέτε, κύριε Βλαχάκο, να πούμε. Προφανέστατα, παρέμβαση στο πεδίο θα γινόταν κάποια στιγμή. Δεν γίνεται. Ακόμα και για να σηκωθούν βαγιόνια, για να δούμε αν υπάρχουν σωροί και αυτά. Αν έγινε με τη σωστή διαδικασία, πότε έγινε και αυτά όλα. Τι να σας πω, δεν είχα κάποια αρμοδιότητα για να μπορέσω να σας βοηθήσω, αλλά και εγώ θυμάμαι ότι δεν έγινε εκείνες τις μέρες που λέτε, ότι έχει γίνει μετά από ένα χρονικό διάστημα. Αλλά ποιος έδωσε την εντολή, πώς έγινε η διαδικασία, αυτά σας λέω από την εμπειρία μου τώρα ως νομικός, γίνεται σε συνδυασμό αστυνομία, συνεννόηση με εισαγγελικές αρχές. Πλώς εγώ θυμάμαι ότι η όλη διαδικασία αυτή είχε ξεκινήσει νωρίτερα. Τώρα, αν έγινε στις 4 μέρες, αν έγινε στις 7, εγώ θυμάμαι ότι έγινε λίγο νωρίτερα. Και ήταν σε πολύ κοντινό χρονικό διάστημα με το συμβάν. Θέλω να δω λίγο αν έχω και κάποια άλλη ερώτηση. Γιατί εδώ, κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να κληθούν οι κύριοι Τριαντόπουλος Τηλιανίδης. Γιατί ουσιαστικά εκείνοι είναι που έδωσαν τις εντολές. Αυτό βγήκε σήμερα από αυτή την εξέταση. Δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Εγώ σας λέω ότι ο κύριος Τριαντόπουλος ήταν στο κυβερνητικό κλιμάκιο. Τώρα, πώς έγινε η διαδικασία παρέμβασης του σημείου. Υπάρχει αστυνομία, υπάρχει πυροσβεστική, δεν γνωρίζω. Ο κύριος Τριαντόπουλος ήταν υφυπουργός παρά τον πρωθυπουργό. Εκτελούσε εντολές ουσιαστικά κατά τον κύριο Μητσοτάκη. Εκτελούσε αυτές τις εντολές. Ήταν εκεί αντί του κυρίου πρωθυπουργού. Εγώ σας λέω, δεν γνωρίζω πώς έγινε η επέμβαση στο πεδίο. Στο πεδίο επέμβαση γίνεται από την αστυνομία σε συνεννόηση με τις αγγελικές αρχές. Και οι νόμοι του Κώδικα Παιδικής Δικονομίας 239 και 251 που έχουν να κάνουν με την, και με την διαδικασία ουσιαστικά της απομάκρυνσης και από τα ατυχήματα. Μα γι' αυτό επικαλούμε εγώ την εισαγγελία. Γιατί όταν έχει γιατί επιληφθεί. Υπάρχει παράβαση αυτών των όταν, όταν έχει επιληφθεί, και να σας πω κάτι, θεωρώ ότι αυτό όλο το συμβάν, επειδή από ό,τι έχω πληροφορηθεί και εγώ, έχει ασκηθεί ποινική δίωξη. Προφανώς είναι ένα αντικείμενο που θα διερευνήσει το σύνολό της η δικαιοσύνη. Αλλά να σας πω κάτι και σας μιλάω με απόλυτη ειλικρίνεια. Το να πιστεύουμε για οποιονδήποτε άνθρωπο, εγώ μιλάω για τον εαυτό μου, ότι πρώτη του μηνός, όταν έχεις δει όλο αυτό το πράγμα που έχει γίνει, και πιστέψτε με, είναι συγκλονιστικό, και ειδικά στο κομμάτι της υγείας, να σκέφτεσαι θα κάνω παρέμβαση στον χώρο, όχι. Κάποιοι εκείνη τη στιγμή το όλο το ενδιαφέρον ήταν πόσοι περισσότεροι θα σωθούν και πόσο πιο γρήγορα θα ταυτοποιηθούν. Κάποιοι το σκέφτηκαν και μας βάζει σε μεγάλες σκέψεις, διότι τα ευρήματα μετά από ξυλόλιο και τώρα πρόσφατα από τουλόλιο και άλλα πράγματα που δεν βρέθηκαν, και άλλες χημικές ουσίες, συγγνώμη, όχι άλλα πράγματα, που έχουν να κάνουν με καύσιμες ύλες, που δεν βρέθηκαν μόνο στα βαγόνια, αλλά βρέθηκαν και σε ρουχισμό των επιβατών, που δεν δικαιολογείται. Ακούσαμε στην αρχή για τα λάδια, τα λάδια σιλικόνης που είχαν οι μηχανές. Έχουν γίνει και πόσα πειράματα από κάποιους εμπειρογνωμένους που δείχνουν ότι δεν είναι έφλεκτα. Και πώς? Πάντως, να σας δεν πω είναι κάτι. Ιστορία, λέμε τα ευρήματα που έχουν βγει αυτό. Φαντάζομαι όμως ότι ως προς το θανατηφόρο δυστύχημα και τις τυχόν ποινικές ευθύνες που υπάρχουν γι' αυτό, η σχέση είναι με το δυστύχημα που έγινε. Μάλιστα. Δηλαδή, πιστεύω ότι εκεί πέρα δεν αλλάζει κάτι ως προς το πώς έγινε το δυστύχημα και τις ποινικές ευθύνες που μπορεί να έχουν ή και τις πολιτικές ευθύνες που μπορεί να έχουμε συνολικά και αντικειμενικά από το τι έγινε στο χώρο. Φαντάζομαι ότι το κυρίαρχο ήταν το ότι δύο τρένα μπήκανε και κινούντουσαν στην ίδια γραμμή για ένα χρονικό διάστημα και συγκρούστηκαν. Αυτό δυστυχώς έχουμε καταλάβει γιατί έχει γίνει. Υπήρχε έλλειψη στον εξοπλισμό που έπρεπε να υπάρχει. Όχι, συμπληρώνω απλώς. Δεν είπα εγώ ότι το είπε ο κύριος Πλεύρης. Αυτό το έχουμε καταλάβει πλέον. Ο κύριος Φαλάρας το πρώτο 24ωρο είχε ζητήσει παρέμβαση για γερανοφόρων. Δεν το γνωρίζω. Μέσα από έγγραφο αυτό βέβαια αποδεικνύεται. Προφανώς φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα έπρεπε να σηκωθούν βαγόνια για να δούμε τι υπάρχει. Αλλά δεν το γνωρίζω αν ζήτησε το πρώτο 24ωρο. Καλώς, δεν έχω να ρωτήσω κάτι άλλο, δεν έχω και χρόνο ούτως ή άλλως. Ευχαριστώ τον κύριο Φλόρο. Μία τελευταία ερώτηση από τον κύριο Φωτήλα. Θέλω να ρωτήσω κάτι.
Καταρχάς να πούμε, για να αποκαταστήσουμε την αλήθεια, ότι από καταθέσεις μαρτύρων η τσιμεντοποίηση ενός μέρους του χώρου και η μετακίνηση των βαγονιών έγιναν μία εβδομάδα τουλάχιστον μετά το ατύχημα. Μπορούσε μία εβδομάδα μετά το ατύχημα να μιλάμε ακόμα για πιθανόν επιζώντες? Όχι. Εμείς από την τρίτη μέρα πια είχαμε και την πλήρη ταυτοποίηση. Και προφανώς έπρεπε να γίνει μεταφορά βαγονιών. Εγώ δεν μπαίνω στη διαδικασία ότι δεν είχα αρμοδιότητα. Αλλά προφανώς θα γινόταν μεταφορά βαγονιών, γιατί ακριβώς ακόμα και για έρευνα να γίνει θα έπρεπε να σηκωθούν βαγόνια. Όμως, κύριε Φωτήλα, ουσιαστικά από τα ξημερώματα, μόλις ήρθαν και οι συγγενείς, γνωρίζαμε ότι είναι ο κόσμος που αναζητείται αντίστοιχα. Εγώ από τις 4 η ώρα που έχω πάει, η εικόνα είναι ότι δεν περιμένουμε άλλους επιζώντες, γιατί εκεί. Δεν είχαμε και τη λογική των συντριμιών. Προσέξτε τι γίνεται, επειδή ακούστηκε γι' αυτό. Τα πίσω βαγόνια είχαν βγει όλοι οι άνθρωποι. Το κομμάτι ήταν στα μπροστά βαγόνια που πια σας λέω εγώ είδα, να το δω έτσι, ένα τέτοιο. Και λέω εδώ πέρα τι είναι και μου λένε τρία βαγόνια. Εκεί γινόταν πια η επιχείρηση. Όπου είχε γίνει σύγκρουση, είχε γίνει φωτιά. Εμείς δεν ελπίζαμε από τα ξημερώματα. Όμως και η ταυτοποίηση συνολική πλην ενός ατόμου είχε ολοκληρωθεί μέχρι Σάββατο το πρωί. Και μιλάμε για παρεμβάσεις στον χώρο μια εβδομάδα μετά. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να μιλάμε ότι έγιναν παρεμβάσεις με πιθανότητα να υπάρχουν ακόμα επιζώντες. Τώρα να ρωτήσω κάτι άλλο. Είπατε λοιπόν τρία βαγόνια ενωμένα. Αυτό έπρεπε να έρθει ένας γερανός να τα σηκώσει κάποια στιγμή. Μα προφανώς. Ένας γερανός λοιπόν, ο οποίος από ό,τι καταλαβαίνουμε, σε έδαφος που είναι χωμάτινο, δεν μπορεί να γίνει αυτή η δουλειά. Διότι ένας γερανός πρέπει να σηκώσει τρία βαγόνια ενωμένα ψηλά, θα μπει μέσα όλος ο γερανός άμα είναι χώμα. Άρα αυτό εξηγεί το γιατί έπρεπε να γίνει ένα κομμάτι τσιμεντοποίησης για να μπορέσει να δουλέψει ο γερανός που θα σηκώσει όλο αυτό τους τόνους. Να ρωτήσω κάτι εγώ τώρα τελευταίο. Οποιοδήποτε υλικό υπήρχε, αν υποθέσουμε ότι υπήρχε, γιατί αυτή είναι η πιθανολόγηση, ότι υπήρχε κάποιο υλικό το οποίο ήταν ιδιαίτερα έφλεκτο, δεν φαινόταν από τα χαρτιά ότι το κουβαλάει αυτό το τρένο και ότι αυτό προκάλεσε μεγαλύτερη ζημιά από αυτή που θα γινόταν αν δεν υπήρχε. Αυτό το υλικό, επειδή 10 επί 10 τσιμεντοποιήθηκαν, θα μπορούσε να έχει κρυφτεί από αυτό το γεγονός. Έχουμε τα βαγόνια. Έχουμε όλα τα υλικά μέσα και έξω από τα τρένα που πετάχτηκαν. Έχουμε πτώματα ανθρώπινα δυστυχώς. Έχουμε ρουχισμούς. Έχουμε άπειρα πράγματα στα οποία θα είχε πάει οποιοδήποτε υλικό. Γιατί δηλαδή πρέπει να συμπεράνουμε ότι το υλικό αυτό θαύτηκε κάτω από τα 10 επί 10 που τσιμεντόπισαν για να μπορέσει να κάνει και όλο αυτό. Πουθενά άλλου δεν πήγε. Μόνο σε εκείνα τα 10 επί 10 πήγε το υλικό το οποίο θέλανε να κρύψουν. Πώς εξηγείται αυτό το πράγμα? Θα σας πω πρώτα απ' όλα, κύριε Φωτήλα, προφανέστατα η παρέμβαση γίνεται σε ένα σημείο και η παρέμβαση γίνεται, πιθανολογώ, γιατί δεν γνωρίζω, για να σηκωθούν βαγόνια και να μπορέσει να γίνει η μεταφορά. Όμως, εγώ θέλω να σας πω κάτι άλλο, γιατί εδώ πέρα με συγχωρείτε. Έχουμε την εντύπωση ότι εμείς δεν είμαστε άνθρωποι. Δηλαδή, κύριε Φωτήλα, και σας το λέω ειλικρινά, μία του μηνός, σκεφτείτε, κανένας σας δεν ήταν εκεί πέρα. Σκεφτείτε ότι 11.30 έχετε μάθει ότι έχουν συγκρουστεί δύο τρένα και υπάρχουν νεκροί. Υπάρχουν διαμελισμένος κόσμος. Πηγαίνουμε λοιπόν εμείς μία του μηνός εκεί πέρα και λέμε τώρα, ενώ έχεις αυτή την εικόνα, αν τυχόν μετέφερε κάτι ή αμαξοστοιχεία που κάποιος θα έπρεπε να το ξέρει ότι μεταφέρει, που δεν αλλάζει τις συνθήκες του δυστυχήματος και των τυχών ποινικών ευθυνών, γιατί οι συνθήκες είναι ότι δύο τρένα μπήκαν στην ίδια λωρίδα και εμείς ξαφνικά δεν είμαστε άνθρωποι, έχουμε ατσάλινα νεύρα. Και λέμε σε εκείνο το σημείο, δεν μας ενδιαφέρει να βρεθούν οι νεκροί, δεν μας ενδιαφέρει να βρεθούν οι επιζώντες, δεν μας ενδιαφέρει να πάνε στα νοσοκομεία. Αντικρίζαμε μάνες και πατέρες που έχουν χάσει τα παιδιά τους και εκεί πέρα λοιπόν ξαφνικά εμείς θα σκεφτόμασταν ότι πάμε να κάνουμε παρέμβαση. Με συγχωρείτε. Πραγματικά. Και αν τυχόν έχει γίνει το οποιοδήποτε λάθος εκεί πέρα, το να πάει να συνδυαστεί ότι μία του μηνός που μου αναφέρουν εδώ πέρα για δύο συνεδριάσεις. Τι συνεδριάσεις λέμε? Μία του μηνός το αντιλαμβανόμαστε.
Έχουμε ταξιδέψει όλο το βράδυ. Είμαστε στα νοσοκομεία, συναντιόμαστε συνεχώς συναρμόδιοι και προφανώς μπορεί να γίνεται και σύσκεψη. Και εκεί πέρα, στα ξημερώματα 1η Μαρτίου, λέμε πάμε τώρα να παρέμβουμε στο χώρο. Λες και θα άλλαζε η όποια παρέμβαση ότι δύο τρένα μπήκανε στην ίδια λωρίδα. Και έχει μεταφερθεί ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να δούμε και πολιτικές και ποινικές ευθύνες. Και θα πρέπει να δούμε και πλαίσιο διαχρονικών αλλά και συγκεκριμένων. Και να εξετάσετε και τις όποιες ευθύνες πολιτικές μπορεί να έχει το Υπουργείο Υγείας ως Υπουργείο Υγείας. Και το έχουμε μεταφέρει σε ένα σημείο τώρα ότι ξαφνικά μετά την τραγωδία άνθρωποι που δεν έχουν σχέση με το έγκλημα πηγαίνουν ξημερώματα και όλοι μαζί έρχονται να πούνε τώρα θα πάμε να κάνουμε παρέμβαση στο χώρο. Εντάξει, με συγχωρείτε, είναι, αυτό είναι δηλαδή σαφές, είναι σαφές. Με αδικεί εμένα ως άνθρωπο. Λοιπόν, είναι σαφές. Κυρία Καραγιωργόπουλου, παρακαλώ σε μισό λεπτό. Μετά τα όσα έχει καταθέσει ο κύριος Πλεύρης και σε επανάληψη του αιτηματός μας που έχει τεθεί από τις αρχές των συνεδριάσεων με τη λίστα μαρτύρων, επιμένουμε ότι μέχρι τις 22 του μήνα πρέπει να προσέλθει να καταθέσει ως μάρτυρας ο κύριος Μητσοτάκης. Εντάξει. Κύριε Φλόρε, να κλείνουμε, παρακαλώ. Είχα κάνει μία αίτηση πριν 2-3 συνεδριάσεις και αυτό είναι κάτι που ανέφερε και ο κύριος Πλεύρης. Ουσιαστικά δεν έχουμε εικόνα από πουθενά για την εμπορική αμαξοστοιχεία. Και είχα αναφέρει σε προηγούμενη συνεδρίαση να κάνουμε ένα αίτημα προς το αστεροσκοπείο να μας προσκομίσει εικόνες από την ημέρα εκείνη και την επόμενη και την μεθεπόμενη, δηλαδή σε ένα διάστημα 10 ημερών, από την πορεία της εμπορικής αμαξοστοιχίας. Είχε καταγραφεί, έχουμε κάνει τέτοιο αίτημα. Αυτό είναι... Μας είχατε ζητήσει στο σώμα να στείλουμε αυτό, νομίζω δεν είχε γίνει δεκτό, αν δεν κάνω λάθος, από την πλειοψηφία. Νομίζω δεν συζητήθηκε ποτέ. Δεν το θυμάμαι. Αν θέλετε να το θέσετε τώρα, παρακαλώ... Δεν ήρθε σε συζήτηση. Δεν ξέρω με τον τρόπο που τέθηκε, μήπως δεν έγινε. Προφανώς όλα τα ζητήματα είναι στην ατζέντα. Το είχα συζητήσει και με τον κύριο Τσαβδαρίδη κάποια στιγμή, ο οποίος είχε συμφωνήσει. Να το δούμε στα πρακτικά και και επιφυλασσόμαστε. Απλά δυστυχώς δεν θυμάμαι σε ποια συνεδρίαση. Να το δούμε στα πρακτικά και εμείς όσο μπορούμε να το ψάξουμε να το δούμε. Ωραία. Επόμενη μας συνάντηση, παρακαλώ για την αποστολή των πορισμάτων σας έως τις 8 Μαρτίου ημέρα. Αν δεν κάνω λάθος, Παρασκευή και ώρα 12 το μεσημέρι. Εντάξει, τα πόρισματα να έρθουν με email θα έρθουν και συζήτηση επί των πορισμάτων την Δευτέρα 11 Μαρτίου στις 10 η ώρα το πρωί. Είναι η επόμενή μας συνεδρίαση στην αίθουσα 223. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεδρίαση.